Διαφορετικό στάδιο, όχι, το ίδιο είναι. Ωραία, θα γίνει και χαμό, παιδιά, σαν τελικός είναι σήμερα, οκ, είναι σαν τελικός. Και καστάρει ο Flowers! Δεν το πιστεύω, καστάρει και ο Flowers! Είναι perfect! Έχουν κάνει για όλους τους αγωγήρες, όλους. Καλημέρα σε όποιον μπήκε, έβλεπε το βίντεο κλιπ, ήταν τέλειο. Ποιος είναι ο Άνιμα? Μνιουτάρετε όλους τους άλλους casters, αφήστε μόνο τον Flowers. Let's go. Hello, Kochi. When you look at the two titans that are taken to the stage, when you look at the series at MSI, παιδιά, δείτε το στάδιο, πόσο γεμάτο είναι, Gaben! Everything must be left on the rift here today. Με τα 5, boy! Πετάω 5 αν περάσει η AEL, άλλα 5 για τη μεγάλη Χλέ. Ποια Χλέ ρε, η Χλέ έχει φύγει ήδη. Ο Gaben με τα 5 σε Dimi. Στον All for Mar. Στον Aizen, στον Στιβίνιο και στον Αλμπινίτο. Thank you, Gaben! Πάμε να παρανοήσουμε. Για εκδίκηση, οκ. Οπότε είμαι AEL. AEL equals money. Hello, Saki. Hello, Milto. Thank you, Gaben. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καρδούλες για τα σχετικά. But still winning the series. Anyone's legend is looking powerful coming into this quarter. Δεν καταλαβαίνετε, είμαι αυτή τη στιγμή για κάποιο λόγο είχα πάρει παραπάνω από ό,τι πρέπει. GOGR, hello boy, καλημέρα. Καλημέρα Μαυρίκιους, δεν χάσετε τίποτα, τώρα ξεκινάμε, οκ, τώρα ξεκινάμε. Αμπάτς είναι ωραίο σήμερα, είναι δυνατό. Παιδιά, όποιος θέλει στα γρήγορα, μπορεί να πάει από YouTube να κάνει ένα like στο live. Οκ, για να μαζέψει παραπάνω κόσμο. Τα like φέρουν κόσμο και τα σχετικά πριν ξεκινήσει το draft. Πάμε ρε Faker. Παιδιά, ο Faker έχει παίξει πάλι, ξαναλέμε, σαν να είναι στο prime του. Αυτός ο άνθρωπος στο παγκόσμιο εξελίσσεται. Έχουμε 2 series τελικού στα quarters. Η αλήθεια είναι έχουμε 2 series τελικού. Το πρώτο και αυτό. Πάμε ρε Μαντζίδα ρε. Φύγαμε. Πού είναι οι σημειώσεις μου? Λογικά ο Keria θα το αφήσουνε Bard. Λογικά. Junara Trundle. Okay, we don't want to give these ones across, so AL making sure. Ωραία, και εδώ παίζουμε με τους υπόλοιπους mid laners. Οκ, έχουμε και τους υπόλοιπους mid laners, να δούμε τι θα γίνει. Double ban στον Keria και η Orianna, ο Sion είναι open, Flandre θα φας το bait. Θα φας το bait γιατί κάτι τους έχουν ετοιμάσει. Doran Vayne top lane. That's it. Κάντε το φίλε, NT1 έχει αυτό που χρειάζεται. Κιγιάννα για Tarzan. Οκ, βλέπετε ότι οι ομάδες αρχίζουν και φεύγουν λίγο από τον Sion, δεν τρώνε τον bait, δεν θέλουν να το πάρουν τόσο νωρίς. Εδώ ο Faker θα μπορούσε να πάει με το Rise που έχουμε δει να υπάρχει φίλε ακόμα μέσα στα drafts. Και θα πάρουν τον Sion. Θα πάρουν τον Sion. Λένε μας αφήσατε Sion, thank you very much. Οκ, τι θα πάρετε εσείς, γιατί τώρα όταν βλέπετε τέτοιο draft, αυτό που έχει στο μυαλό είναι Rumble Aurora από τους άλλους. Rumble Aurora για την AEL. Μαζί με Kiyana έχεις multi-man combo wombo πάρα πολύ away. Έχεις tank killing. Βέβαια ο Flandre μπορεί να παίξει κι άλλα. Ο Flandre έχει πολύ περίεργο champion pool. Παιδιά, οι ομάδες φεύγουν από το Sion. Κυριολεκτικά οι άλλοι είχαν Sion first pick και δεν τον πίκαραν. Ενώ είναι ο Trundle Band. Το καταλαβαίνετε αυτό.
δείχνει ότι ο Sion δεν είναι στο ίδιο πράγμα που ήταν πριν. Θα πάρουν το Rise τελικά. Πηγαίνουν για διαφορετικό κομp, πολύ πιο low range, πολύ πιο in your face comp. Είναι το Rise στα λίγια, όπου εδώ πέρα ο Faker έχουμε δει τι μπορεί να κάνει σε αυτό το matchup. Αλλά Rise Shanks το βγάζουν και από νωρίς. Κοίτα. Το draft της AL στα solo lanes βλέπετε τι κάνει. Βλέπετε ότι πιντσάρουνε το pool της T1 από το πρώτο draft. Ότι παίρνουν Rise Rek'Sai και ξέρουμε ότι ο Faker σε αυτό το meta τα picks του είναι λίγα για Game 4, Game 5. Οπότε με το να παίρνουν picks τα οποία θα παίζουν και οι δύο, το Aurora δεν το παίζει ο Faker. Οπότε δεν παίρνουν Aurora, αλλά παίρνουν pick που παίζει και είναι full high priority για αυτό, παίρνουν το Rise. Αυτό σημαίνει πως θα πάμε Game 4. Θέλω να δω ο Faker τι picks έχει σε αυτό το patch. Να το θυμάστε αυτό. On the Ziggs Poppy. Το Rakan είναι open, Rakan vs Rek'Sai Rise είναι λίγο περίεργο. Αλλά ο Ali μου αρέσει, ο Ali σε short range combo μπορεί να κάνει δουλίτσα. Okay, θα μπορούσαν να πάνε Ali και μετά οι άλλοι να πάρουν κάτι για το lane. It's also just Gumayushi's Varus popped off against MKOI, and it has been such a strong pick for him for so many years. I think it'd be good to try and get rid of that, but we'll have to see if anyone's legend want to try and focus on that on this last. Θέλεις να μπανάρεις τον Ali εδώ. Το θέλεις. Ήταν καλό το ban. Κοίτα, από την άλλη και η Λεώνα θα μου άρεσε εδώ. Λεώνα πάνω στο γενικά. Μιλή support το οποίο μπαίνει μέσα και μπορεί να τιμωρήσει short range. Είναι καλό για την ομάδα των AL. Τον T1. Αλλά πάλι έχουμε βάρος κατά είναι λογικό να κρατήσουν τον Κέρι για last pick. Να δούμε και τι θα πάει αυτός ο βάρος. Την build θα πάει ο βάρος. Αν πάνε στον Κέρια θα κάνουνε. Λογικό μου φαίνεται παιδιά, ο Κέρια είναι αυτό το support. Jin gonna have a very similar story, so I wasn't sure if anyone's legend would try and swap away from it, but definitely want something that can try and get through this very beefy front line. Το Brom γιατί είναι εδώ καλό, γιατί τι είπαμε ότι θέλουν να πάρουνε support το οποίο τιμωρεί short range comps. Αλλά το Brom είναι καλό ρε φίλε versus του Nautilus, είναι καλό versus της Leona. Είναι καλό με αυτά τα picks, μπλοκάρει τα βελάκια του βάρους, αν ο βάρος παίξει lethality. Και το Rakan είναι ρίσκιο και εγώ επιμένω ότι το Rakan ενώ είναι τα καλά picks του Keria συνεχίζει να είναι πάρα πολύ ρίσκιο εδώ. Hey yo Keria, low kill Lulu. Οκ, Lulu και παίζουμε on hit βάρους, με ακούς? Και αυτό! Αυτό χωρίς πλάκα θα μπορούσε. Είναι καλό versus Brom. Keria, stop playing, boy! Stop playing! Θα πάρει το Rakan, ok. Θα πάρει το Rakan. Είναι το καλό του pick, παιδιά, αλλά είναι ρίσκι. Ok, γιατί αν μπεις, υπάρχει insta root rise, knock-up από Rek'Sai, μπορεί να φας one shot εκείνη τη στιγμή. Οπότε εδώ ο Keria παίζει περισσότερο με τα mechanics, αλλά δεν είχε επιλογή. Ok, το draft τον έφερε σε αυτό το σημείο για να πικάρει αυτό το πράγμα. Γιατί μιλή άλλα supports δεν είχε, έπρεπε να πάρει range. Θα πάρει range πρώτο game. Θα μπορούσε. Πάμε prediction. ALT1. Φύγαμε boys, πάμε prediction. Great engage for T1, and on AL side, no one who can really get through the likes of this Sion. So if T1 just set up for objective fights and they have a lead, it becomes very easy to play. Okay, βάλτε τους πόντους σας και βλέπουμε ποιος πιστεύετε ότι κερδάει το πρώτο παιχνίδι της ημέρας. Και τα δύο drafts είναι ωραία. Οι AL έχουν αρκετά επιθετικό draft. Όχι ότι T1 δεν έχουν ρε φίλε. Έχουν Pantheon, Rakan και Sion να μπαίνουν μέσα και έχουν long range damage. Θέλω να δω τι θα πάει ο Γκούμα, γιατί ο Γκούμα εδώ πέρα έχει μία αγωνία να πάει on hit, αν και το lethality πρωταγωνιστή ρε φίλε για άλλο ένα τουρνουά. Για άλλο ένα patch. Ο lethality βάρους επέστρεψε. Έχουν damage για τον Sion. Έχουν Rise late game, θα μπορεί να κάνει πράγματα. Έχουν Kiana που κάνει καλό percent HP damage. Ο Ezreal μπορεί να μην είναι το best, αλλά θα μπορούν να το σκοτώσουν. Αν ο Sion δεν γίνει τέρας τιτάνας και βγει πάρα πολύ μπροστά.
aggressive AL is going to want to play this. Like the last time we saw Tarzan Close play the prediction. champion, Τι γίνεται? he was diving mid lane turrets to just set up a kill for himself. They really want to invest in Λοιπόν, boys! So all eyes are going to be on Faker. Φύγαμε That he does not fall. μέσα στο Rift. Οκ, κάτσε να κλείσω το giveaway για να τα ανοίξω πάλι μετά. Όχι, τελικός. Αυτός είναι ο δικός μου τελικός, λέει. Runes coming up on your screen right now. We can see common on the Varus means lethality and poke. Double summoner spell. Θα πάει lethality, θα πάει lethality. Το είπαμε, θέλουν το long range, μπορούσε να πάει on hit, αλλά εντάξει, triple TP. Πολύ κλασικό. Και τώρα η ερώτηση δικιά μου είναι, θα έχουν damage να σκοτώσουν τη Rek'Sai? Είναι το ίδιο ακριβώς από την άλλη γωνία. Λοιπόν, παιδιά, να παίξω ads τώρα, για να μην παίξουν μέσα στο game. Και να είμαστε καθαροί. Ωραία, τα βάζω τώρα. Τα βάζω τώρα. Πριν ξεκινήσει κάτι. Λοιπόν, και μετά είμαστε free για μία ώρα. Είμαστε free για μία ώρα. Φύγαμε. Hello, Δημήτρη. When it came towards, especially that series against MKOI, there was a lot of picks going across, there was a lot of skirmishes that end up going in favor of MKOI. Λοιπόν, δεν έχουμε κάποιο swap, έτσι. Ξεκινάμε χαλαρά. Were able to excel, at that objective setup that really made the difference. Yeah, I mean, we were seeing Hello, έτσι, καλημέρα, boy. from members of T1. Είμαστε πάρα πολύ καλά, εσύ. Team mistakes with like some fights you would have Doran engaging in a completely different direction from where Owner was going. And so it has made people a little bit worried here as to the form of T1 coming into this series. And of course, that does mean that T1 has had more time to practice. They've had more stage games, right? Like I said at the top of the day, anyone's legend. Αλλά και οι δύο ομάδες έχουν πάρει super comforts. Δεν μπορώ να πω ότι κάποιος παίκτης είναι εκτός του comfort του. Το prediction είναι 50-50, αλλά 30 άτομα μόνο βάλανε οι EL. Pantheon, ο λίγο νερφαρισμένος και πραγματικά η Κιγιάννα είναι στα χέρια ενός από τους καλύτερους jungler με Κιγιάννα. Tarzan ξέρουμε τι μπορεί να κάνει, παιδιά. Γενικά οι LPL ομάδες ζουν και πεθαίνουν γύρω από το πώς παίζει ο jungler τους. Οπότε αν αυτός ο jungler παίξει καλά, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Yeah, 100%. Plus, we haven't had to show anything extra here from AL in the opening game. A lot of people looking forward to what AL have been able to cook, specifically top. Φίλε, αυτό το rise με το movement speed μερικές φορές είναι εκνευριστικό, έτσι. Βλέπεις, μπαίνει μπροστά στην ταλίγια, την τρεϊντάρει, παίρνει phase, παίζει movement speed και από το hit του. Ο Tarzan μπαίνει εδώ, βάζει ward. Αυτό το ward θα του δείξει που ξεκίνησε ο Pantheon. Γιατί αν ο Pantheon ξεκίνησε Raptors, τα Raptors θα μπουν σε cooldown σε 15 δεύτερα περίπου. Αλλά ο Pantheon βγαίνει από το site, θα κάνει ακριβώς το ίδιο, παίρνοντας πρώτα το Scuttle βέβαια. Και οι δύο jungler είναι ακριβώς το ίδιο site και εδώ ο Owner μπορεί να κινδυνεύει. Βλέπετε ότι μόλις είδε την Κιγιάννα άρχισε να τρέχει από την άλλη. Δεν θέλει να βρεθεί στη λάθος γωνία και επειδή τι γίνεται, η Κιγιάννα ξέρει ότι ο Pantheon δεν έχει Raptors επειδή έβαλε το ward. Οπότε ο Pantheon θέλει να κάνει contest εδώ. Και ο Braum ανεβαίνει κατευθείαν, δίνει το sweeper, παίρνει το wardάκι και βοηθάει την Κιγιάννα να πάρει το camp της χωρίς να υποφέρει. Οπότε η Κιγιάννα εδώ βγαίνει μπροστά. Και όταν λέω μπροστά έχει καλύτερο recall, παραπάνω gold και μετά μπορεί να παίξει στο map. Στο top side βέβαια, αναγκαστικά στο top side. Αλλά ο Pantheon λίγο πίσω σε tempo. Yeah, especially like Owner will get the information that the Raptors were just about to spawn, so we'll be able to track where Tarzan is going for the moment. But I think it is a case of trying to make sure you can. Βάζω το early counter του Ezreal. Δεν νομίζω ότι αυτά τα picks έχουν counter. Δεν μπορείς να κάνεις counter ένα pick το οποίο κάλλιστα αν θελήσει δεν θα παίξει εναντίον σου και μπορεί να κάτσει πίσω και να φαρμάρει. Taking a look down here in bottom lane, you can see the farm even here as it is pretty much everywhere thus far. We don't have any of these lanes pulling out to Στην 66, παιδιά, ο Braum μου είναι fed. 4 seconds left on the clock. Ο Braum μου τα μαζεύει αυτά. Στο top lane έχουμε το υπέροχο matchup ανάμεσα σε δύο top laners όπου θα περνάμε υπέροχα βλέποντάς τους να βαράνε ένα στον άλλον. Ρε εσείς, γιατί πιστεύω ότι η Rek'Sai έχει 1v9 γωνία για αυτό το παιχνίδι? Δεν ξέρω αν το βλέπετε, ο Γκουμαφλάς.
Γκούμα flash δεν έχει cleanse, αλλά δεν φλασάρουν γιατί καταλαβαίνουν ότι το carry είναι κοντά. Δεν ξέρουν που είναι, αλλά ξέρουν ότι είναι κοντά. Γιατί έκανε παρόμοιο reset timing με τον Ezreal. Αλλά ναι, σε αυτό το game βλέπω ότι αν το game πάει even, η Rek'Sai δεν έχει threats. Και αυτό με τρομάζει. Παίζει εναντίον η mobile AD carry και η mobile mid laner. Οπότε καλά flanks και καλές γωνίες μπορούν να δημιουργήσουν τέλειες ευκαιρίες ώστε να κάνει τον knock-up. Tower shot. Καλό. Καλό. For Shanks, but not too big. I was gonna say, Keria there was coming out of base off of his reset and had hovered towards mid. Now we're seeing another hover towards mid, but it is. Ξεκινάμε αρκετά δυναμικά σε αυτό το παιχνίδι, χωρίς kills βέβαια, και ο Owner εδώ ψάχνει, αν κάνει combo faker, ο Owner μπορεί να κάνει flash και να κάνουν one tap των Shanks. Και είναι στη γωνία να το κάνουν αυτό. Θα κάνουν πρώτα flash. Θα κάνουν πρώτα flash Pantheon. Αλλά το πρόλαβε πάνω στο animation, μπόρεσε να φλασάρει. Αυτό σημαίνει πως ο Faker μετά δεν έχει range. Είχες δύο plays ρε φίλε, αλλά τώρα βγαίνουν πάνω στην ταλίγια. Ο Shanks όμως πώς κάνει connect τα κουμπιά του. Κάμεραμαν, τα Raptors πέσανε ναι ή όχι, δείξτε μας λίγο. Πρέπει να μην πέσει, να μην ύψε το μεγάλο. Ο Pantheon γίνεται να παίξει clips. Να, πολύ squeezable. Στο top τι γίνεται? Γιατί ο Flandre έχει μπαουλιάσει τόσο, παιδιά, μιλάμε για 10 CS lead και plates. Was unable to follow up with the close seismic shove. My eyes are drifting towards 50 seconds until that next Void group though. And if you actually look at the bot lane, Carry is already preemptively swapped towards teleport. Στο η EL θα κερδίσει γιατί η T1 δεν μπορεί να παίξει εναντίον Rek'Sai, μας το έχει δείξει άπειρες φορές. Το θέμα είναι γιατί η Rek'Sai έχει τόσο καλό game και είναι μπροστά. Θα σουαπάρουν σε λίγο ρε φίλε, είμαστε στο 7,5. Οκ, δεν γίνεται καμία ομάδα να μην σουαπάρει. Πρέπει να πάνε προς τα πάνω. Και βλέπουμε ήδη τα moves ότι πηγαίνει κάτω ο Ryze για να πιάσει το wave. Ο Ryze δεν έχει teleport, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ. Δηλαδή, αν φέρει την ταλίγια εδώ, τον συμφέρει να παίξουν έτσι το fight. Το Ezreal πάει να καλύψει mid και τη Rek'Sai δεν τη βγάζουν από το top. Η Rek'Sai είναι τόσο βολικά, όπου απλά δεν την βγάζουν από το top. Μείον ένα. And so they feel pretty confident in that matchup. He's earned his own lead so far, and here goes the movement towards those actual Void grubs. AL have a nice setup though. They've already pushed in bottom side. Είναι πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ καλά η AL εδώ. Ο Faker αναγκάζεται να πιάσει το wave για να του πάρει λίγα δεύτερα να το καθαρίσει. Η Rek'Sai δείτε που είναι, παιδιά. Αν πάει η κάμερα πάνω και θα δείτε ότι η Rek'Sai μόλις πήρε κι άλλο plate και κάνει proxy πίσω από το tower. Το mid έγινε push. Ο Ezreal μπορεί να παίξει mid lane χωρίς να κάνει το μεγάλο move για να παίξει στα voids, γιατί ο Tarzan τα κάνει solo. Και με το ultimate του Ezreal, γιατί μόλις έκανε ult του Ezreal στο bot side, πήρανε vision για να δουν ότι το blue είναι άπαρ, ξέρουν ότι ο Pantheon θα παίξει εκεί και δεν χρειάζεται καν να κάνουν cover τον Drake. Okay, μπορείς να αφήσεις τον Drake και να παίξεις λίγο καλύτερα το map από εδώ και πέρα, ώστε να πάρεις τα CS που έχουν μείνει, τα camps που έχουν μείνει και να μεγαλώσεις τα leads, τα lane που υπάρχουν. Okay, το να παίξεις Draco εδώ είναι greedy. Ερώτηση, οι coaches μιλάνε? Όχι, οι coaches φεύγουν μόλις ξεκινήσει το game. Little bit delayed compared to the exact timing for the taking of the grubs, but they're still going to secure it without a fight, and that means it's 1-1 in the objective count as Doran heads back into lane here with the Scion ultimate to continue. Μπράβο στον Flandra. This is a much slower early game than I was expecting. When you glance back towards MSI, there was so much activity in the early stages of that series across almost every single game. Το Voids Drake δεν γίνεται. Γιατί έχουν αλλάξει τα timers. Το Drake βγαίνει στο 5, τα Voids βγαίνουν στο 8. Εδώ η AEL έπαιξε αργά το bot επειδή έχανε στο bot. Και επειδή η T1 με το μικρό lead που είχαν στο bot βέβαια δεν είχαν flash στο βάρος, δεν μπορούσαν να πάρουν Draco early. Η AEL έκανε swap, πήγε στο strong side της, όπου η Rek'Sai είναι πάντα πρώτη και φόρσαραν πρώτη objective, πήρανε Voids, χάσανε Draco, μια χαρά. Αλλά η T1 τι γίνεται? Αν δούμε λίγο τα spikes τους πώς δουλεύουν. Ξέρουμε ότι ο Ryze θέλει 2 items, ο Ezreal θέλει 2 items. Η Ταλίγια και ο Varus στο ένα item μπορούν να παίξουν fights. Έχεις Pantheon που στο ένα item είναι δαίμονας γιατί έχει το insane ένα item.
Άρα περιμένω να δω την T1 στον επόμενο Δράκο ή στο Herald να φορσάρουν λίγο παραπάνω και να προσπαθήσουν να κάνουν το pick, γιατί έχουν τρομερό pick comp. Με τα chains, με το combo, να πιάσει ένα να τον βγάλει εκτός. Να μην μπορέσει να παίξει. Καλημέρα Μπανταζέο, hello one girl. Hello boys, hello. Σήμερα ελπίζουμε σε μεγάλη μέρα, οκ. Ελπίζουμε σε πολλά games. Essentially trying to keep both of their mid laners safe and those vulnerable AD carries in the mid safe as well. And we know when AL are at their best, it is when both Tarzan and Kyle are controlling vision and oftentimes linking up. Εντάξει, το jungle matchup πηγαίνει όπως το περιμέναμε. Όταν ο ένας πάει φίλε Titanic και ο άλλος πάει Sundered Sky, ο ένας έχει καλύτερο farm, ο άλλος έχει καλύτερο skirmish στο early game. Το Sundered Sky για το early game είναι τρομερό αντικείμενο. And how Tarzan really opened up Kyle's confidence with communication in game, because Tarzan's Chinese is so good. He kind of came in and acted as δεν βλέπω την πίεση, older brother δεν figure βλέπω. for Kyle. So we'll see. At the moment, Kyle's been kind of Η like T1 να προσπαθήσει να βγάλει την AEL από το comfort zone, γιατί οι AEL παίζουν comfort zone. Εδώ ο Shanks έχει teleport, το Faker δεν έχει teleport και ο Shanks θέλει να κάνει recall πριν φάει το dive. Δεν θα φάει dive, εντάξει, έχει πάρα πολύ backup. Γεια σας. Ωστόσο είναι combo πάνω στο tower. Καλησπέρα φίλε μου. Το HP σου αντίο. Δράκο σε 2. Εδώ θα παιχτεί το πρώτο play. Πρέπει να θυμηθούμε ότι τα lane assignments για την D1 τώρα είναι λίγο πιο δύσκολα. Παίρνουν για το play. Καλό το Shank. Ο Shank θα μείνει low και ο Shank εδώ είναι πάλι σε σημείο το οποίο πρέπει να κάνει recall σε λίγο. Μίχο Μήτρος Bait ρε, από το AI. Βγαίνει αυτό με τον Tarzan δίπλα. Προσπαθούν να πάρουν το plate, αλλά αυτό που πήγα να πω είναι ότι η T1 έχει δύσκολο lane assignment, γιατί αν κάνει ένα miss, δηλαδή ο Ezreal είναι top lane και ο Sion έχει κατέβει στο mid για να κάνει το play, χάσαμε 3 plates εδώ πέρα, έχουν 3 voids. Όσο κρατάνε το game έτσι T1, ενώ έχουν voids, η AL είναι καλό. Είναι καλό γιατί δεν χάρουν πάρα πολλά plates. Αλλά το μόνο lane που κάνουν bleed out είναι το top lane. Βλέπετε, mid πουσάρουν, bot πουσάρουν, οι άλλοι δεν μπορούν να κομπήσουν towers σε αυτά τα δύο lanes. Δεν θα έχουμε kill. Πήγα να πω μπορεί να έχουμε kill εδώ, αλλά θυμήθηκα ότι είναι Rek'Sai. Δεν τη βλέπει. Τον είδε, ok. Καλύτερο εκεί του Keria είναι να κάνει bar. Παιδιά, ο bar του Keria δεν έχει εισάξει ο pick. Ο Doran τι κάνει, βαράει το πάτωμα. And with Dragon in 40 seconds as well, you can continue to put that pressure down as well. So I think it's more on T1 to find picks with Owner and Faker right now to disrupt the opportunity for AL to hit these spikes and play for this Dragon. Yeah, let's see if they can get some early. Όχι, σας είπα, αν είμαι η Rek'Sai σε αυτό το game είμαι ευτυχισμένος. Με το game που βλέπω. Θα πάρει το tower. Δείτε πως χιλάρει ρε. Τι είναι αυτό. God damn, θα πάει full HP. Θα μπει στο χώμα. Θα πάει full HP. Bro, how is this balanced? Oh my lord. Faker throws out the unraveled earth, wants to make sure he can find his escape route here. And this is also the additional power. Το πήρε, δεν μπορεί να κάνεις counter σε αυτό. With a side laner that's already winning this hard. This is AL. There's not a kill on the board. And Flandra's forcing down the first turn. Αλλά εδώ είναι τι είπαμε, ότι αν κάνεις mismatch στα lanes για λίγο χάνεις tower, αλλά η T1 θέλει να κάνει force. Ο Flandre καίει το teleport και ο Δράκος είναι στα 2,5 χιλιάρικα. Όσο η AEL σκέφτεται να κάνει fight, μπει μέσα ο Doran 3-man ultimate και μετά το knock-up σταματάει. Ο Doran είναι πάνω σε όλους, αλλά είναι καλό το flip από τον Faker. Double knock-up πάνω στον Flandre, είναι low, δεν μπορεί να κάνει ult και μετά ο Κιγιάννα κάνει το raw και το stun μπορεί να είναι καλό και να πάρουν ένα kill. Αλλά τα HP δεν είναι αρκετά να συνεχίσουνε. Ο Faker μαζί με τον Pantheon πέφτουν από τους ουρανούς, μπορούν να πάρουν ένα kill και ο Faker εντοπίζει άλλον έναν. Ο Shanks μπορεί να πάρει τον Keria και μετά να τρέξει μακριά, αλλά ο Γκούμο με το slow που αφήνει πάνω του μπορεί να περάσει hits. Και το βελάκι θα βρει τον στόχο του όσο ο Faker κάνει flash μέσα από τον τοίχο, θα κάνει κι άλλο flip. Τα combos δεν αστοχούν!
Και η Ιταλία παίζει ping-pong αντί για League of Legends. Μπρο, πάλι στις πλάτες του Faker. Ωραίος ο Doran. Καλό engage από Doran. Οκ, για να πιάσει 3 άτομα, να πάρει το flash γρήγορα για να φύγει ο άλλος μακριά. Εδώ, ήταν flash ή dash. Γιατί ο Doran εδώ το στέλνει. Boom! Και είναι flash από τον Tarzan. Και ο Tarzan εδώ δεν μπορεί να κάνει ρο. Και ενώ ο Flandre νιώθεις πως είναι δυνατός, τρώει μπάλα. Δεν μπορεί να κάνει καν ulti. Οκ, πήγε. Αποστάνησε, νόκαψε kill. Και χωρίς τον Flandre σου που είναι ο πιο fed παίκτης του παιχνιδιού, δεν μπορείς να κερδίσεις fight. Και εδώ ένα backflip kill, κάτω backflip kill, clean fight. Οκ, clean fight. Και ήταν το δύσκολο fight τους, αλλά ήταν και το fight που έπρεπε να κερδίσουν. Είναι στο καλό τους σημείο. Δεν γίνεται να πρέπει να περιμένουμε 15 λεπτά. Ρε εσύ, αν θέλεις να φάεις ένα καλό φαγητό, δεν θα πρέπει να περάσει μία ώρα τουλάχιστον στο φούρνο. Σκέψω το κάπως έτσι. Ότι για να δούμε καλό game πρέπει πρώτα να μαγειρευτεί λίγο. No Guma around to steal it. Το game είναι ακόμα even, αλλά ο Flandre μπορεί να έχει ακόμα το lead. Δείτε όμως το mid lane. Οκ, ο Faker πηγαίνει επικίνδυνα προς τα 2 items. Μπράβο, Ρέξα, χίλαρες. Αρχίζω και συγχαίρω με τη Ρέξα παραπάνω. Παραπάνω. Κοίτα, πάλι πρέπει να προσέχεις. Πρέπει να το πούμε και αυτό το fight ήταν καλό, αλλά οι AL ακόμα έχουν 3 Voids και Herald, που σημαίνει ότι στο επόμενο play μπορούν να φορσάρουν πάρα πολύ καλά για το Tower, αλλά εσύ σαν T1 έχεις 2 δράκους. Οκ, Infernal Soul σε βάρους τα Λίγια και Pantheon, big. Οπότε εδώ οι AEL είναι μέσα σε ένα δίλημμα. Θέλουν να παίξουν τον επόμενο δράκο. Θέλουν να κροσάρουν τον επόμενο δράκο. Ποιο είναι το play που θέλουν να βγάλουν εδώ. Αλλά είναι απίστευτο ότι ο Faker ακόμα φίλε στο παγκόσμιο μπορεί να βάζει τέτοιες πλάτες. Ο τελευταίο έμεινε από G2, από τον Κουβά, πήγανε πάνω στον Faker. Ξέρεις, σήμερα μπορεί να φύγεις από το χαρτόσπιτο. Μπορεί να είναι η μέρα. Είναι πάνω στον Faker. Ο Flandre μπήκε πάρα πολύ δίπλα να εντοπίσουν τον Faker και μετά είναι dead, παιδιά, δεν μπορεί να φύγεις από αυτό. Το TP! Είναι βαρύ TP, αλλά μπορεί να κάνει ultimate πριν πέσει κάτω. Και φεύγει μακριά. Είναι δύναμη της Rek'Sai, παιδιά. Είναι Rek'Sai, όπως είπαμε, με 2 immobile carries. Όπαρη, διαφορά στο mid που πήγε. Πολύ σημαντικό kill. Γιατί έκλεισες όλο το gold lead το οποίο είχε πάρει ο Faker και ο Shanks με το scaling pick του μπορεί να βγάλει το Seraphs τώρα. Καλή κίνηση από τον Flandre. Αλλά δεν έχει flash. Παιδιά, αυτό μπορεί να φαίνεται κάκιστο, αλλά δεν θα έχει flash για τον Δράκο. Και ο Faker θα έχει flash για τον Δράκο. Καταλαβαίνετε αυτή τη μικρή διαφορά ότι τώρα ο Flandre δεν μπορεί να κάνει πάλι το ίδιο play στο Soul Point που θα παίξει T1. Να κοντρολάρουν waves, να δούμε λίγο τους junglers. Ωραία, ο Pantheon πρέπει να καθαρίσει όλο το top side του και να πάει back να αγοράσει για να παίξουν μετά vision προς τα κάτω. Και γιατί εδώ μπορεί να αγκαλιάζουν top side, αλλά πραγματικά θέλεις ο Keria μαζί με τον Pantheon μόλις κάνουν recall να παίξουν bot side και να πάρουν vision. Από την άλλη, η Qiyana είναι ήδη κάτω και η Qiyana σαν buy, έτσι όπως το βλέπω, θέλει να πάρει botes επιγόντως και θέλει να πάρει tenacity boots, γιατί έχουν πάρα πολύ σε CT1 και το tenacity εδώ πέρα είναι άπειρο value. Όνερ πάει Cleaver, ναι. Θα το ρικολάρει! Wait, το Pantheon... Κάτσε, οι T1 κροσάρουνε, τι γίνεται? Φοβούνται τον Atakan. Φοβούνται ότι θα γίνει Atakan Rush.
Ενώ έχουμε δράκο σε 25, Infernal Soul Point. Κάνουμε full respect τον Atakan. Μπαίνουν μέσα. Ult από τον Gerrit μετά τα chains. Πέτυχε ώρα το cleanse είναι εκεί. Ο Faker κάνει follow-up. Και ο Hopper πάνω στον τοίχο. Του σπονάρουν το Gerrit πάλι είναι dead. Παιδιά, ο Keria μόλις έβγαλε λαγό από το καπέλο. Oh my god, wait, Γιάννα. Βουτάει μέσα, μπορεί να πάρει 3 μισά HP. Αλλά Καρένα στο full και μετά ο Honor δίνει το δικό του flash πάνω στον τοίχο. Honor το τρόλαρες, όχι. Γιατί πήγε μέσα με το flash, ήταν free. Ο Σάνξ ακολουθεί, μπαίνει μέσα στο front, μπορεί να κάνει το root. Ο Σάιον κάνει τσουφ, αλλά μετά δεν πετυχαίνει τίποτα. Και τώρα αυτός φαίνεται να δέχεται την πίεση. Τόραν σκέφτεται αν πρέπει να κάψει το flash, αλλά μπαίνει πάνω στον τοίχο και είναι safe. Όσο Keria πάλι μπαίνει, βγαίνει και μετά δεν πεθαίνει. Το play σώζεται. Το play από τα χέρια του Ταρζάν σώζεται με κάποιο τρόπο. Αλλά θα πάρουν Atakan. Εδώ οι T1 πηγαίνουν δράκο ή πάνε Atakan. Μπορούν να πάνε δράκο για free soul point. Tempo stop το πήρανε. Huge tempo stop. Πρέπει να πάνε δράκο οι T1. Πρέπει να πάνε δράκο. Παιδιά, ο Ταρζάν το σμέρφαρε εκεί, by the way. Το σμέρφαρε, αλλά ο Honor δεν έπρεπε να φλασάρει. Γιατί δείτε εδώ, Keria τη βρίσκει, ρε. Και μετά πάνω στον τοίχο, ο Hope δεν μπορεί να περάσει. Και εδώ ο Ταρζάν λέει το βλέπω. Και ο Πούστης το βλέπει όντως, ρε. Το βλέπει όντως. Αν πάρουν το δράκο είναι ok, γιατί το gold αν δείτε δεν ανέβηκε. Το gold είναι even. Ενώ even με τη διαφορά που ήταν πριν το fight. Ο Tarzan είναι κοντά, μπορεί να μπει μέσα για το smite. Όχι. Soul point για τη D1. Καλό. Infernal Soul Point για να πάρουν Atakan βέβαια και μετά παίρνουν και τις μπότες. Οι AL παίρνουν και τις μπότες εδώ μαζί με τον Atakan. Εσείς, ο Atakan δεν είναι τόσο τρελό objective όσο το έχουμε στα μάτια μας. Είναι καλό. Αλλά δεν είναι αυτόματο win προς Θεού. Για μένα το Soul Point που παίρνει T1 είναι πολύ σημαντικό. Γιατί τώρα η AL έχει χρέος να κάνει contest κάθε δράκο. Okay, κάθε δράκο πρέπει να είναι εκεί. Ειδικά επειδή είναι Infernal. Ο Infernal και στις δύο ομάδες είναι υπερβολικά καλός. Αλλά τι βλέπω εγώ, okay, βλέπω ότι οι AL μόλις πήρανε τις μπότες, κατευθείαν upgraded μπότες. Ο Captain Flowers είπε το ίδιο. Είμαστε φτιαγμένοι ένας για τον άλλον. Captain Flowers respect. Αλλά ναι, είναι upgraded magic resist μπότες. Γιατί τώρα ο Faker δεν μπορεί να κάνει μεγάλα chunks με το poke του. Βέβαια, βέβαια είναι ο μόνος που έχει magic damage. Που σημαίνει ότι ό,τι magic resist πάνω από εδώ και πέρα είναι και λίγο overkill. Αναστάση, όχι, το έχουν βγάλει αυτό. Ο Σάνξ, κάτσε ρε φίλε, ο Σάνξ έχει πάρει Atakan. Μαζί με τον Atakan έχει πάρει Rod of Ages stack και ο Faker είναι μόλις μισό level πίσω. Huge. Okay, huge. Η μόνη διαφορά που βλέπω στο XP, πραγματική διαφορά στο XP, είναι οι junglers. Οι T1 χωρίς Atakan έχουν καταφέρει να είναι πολύ ανταγωνιστικοί στο XP department, που είναι σημαντικό. Hello Trixter, hello Yuichi. Θα δούμε φίλε, αν ο Ταρζάν που πάρει πάλι. Πούσαρε μόνο viewer με το gift up στον Lure. Ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα στο game. Μόνο viewer, σε ποιον δίνεις τη δύναμή σου, ποιον υποστηρίζεις. Γιατί μέχρι τώρα, παιδιά, δεν ξέρω ποιος κερδίζει. Πιστεύω πως όσο η Rek'Sai μπορεί να φαρμάρει for free είναι κίνδυνος, αλλά βλέπω και πάρα πολλά IT κείμενα πάνω στην T1, ώστε να τον ξαρκάνουν CC chain μέχρι το death. And it's Mountain Soul as well, putting that on a Scion when the enemy team already has an Ezreal as the AD carry instead of a Μόνο viewer, πάλι thank you boy, ρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. The Infernal Soul with like the poke from Gumayushi is going to be incredibly strong. You're good. It's going to be so strong, and honestly for Faker as well. But crucially, Gumayushi and Faker, Flash is just about to come off cooldown. Same when you look at Owner as well. Ο Flandre έχει flash. Αν ο Flandre πέσει με flash πάνω στον Guma, λίγο damage να βγάλει κάποιος ακόμα. Guma είναι dead. Okay, δεν έχει barrier.
Δεν έχει cleanse. Δεν έχει τίποτα. I was doubting a little bit that we might get as early of an Otacon as we did. I was proved wrong. We'll see if we get an early Baron in this one as well. The gold lead still less than 1,000 gold for AL despite the Insane πρώτο kill game. lead for T1. Okay, insane πρώτο Neither one game. of the teams has really pulled away any further than that throughout this entire first game. Yeah, I love the way that you bring up the sneaky T1 Barons because as the team with the soul point, they get the luxury of dragging. Ο Flandre πάει να παίξει λίγο πιο deep. Okay, το kill pressure για το top lane σαν top δεν υπάρχει. Και βλέπουμε κιόλας ότι το τρίτο κείμενο του Flandre είναι το Spirit Visage. Είναι το extra healing, θα πάει full MR, αλλά πηγαίνει full MR, ενώ οι άλλοι έχουν lethality Varus και Pantheon. Καταλαβαίνετε ότι η Rek'Sai, αν δεν χιλάρει, αν δεν μπει μέσα στο χώμα για να πάρει 600-700 HP πίσω, πεθαίνει γρήγορα. Αν όλος στακάρει το cleaver και ο Γκούμα πετάξει στακαρισμένο arrow, τον σκοτώνουνε. Δεν έχει armor. Και το base armor που έχει σρεντάρεται και με το παραπάνω με αυτά που έχει T1. Γιατί πήρε Γκούμα teleport, γιατί είναι το πιο relevant summoner στο lethality Varus. Μπορείς να κάνεις tempo resets και τα υπόλοιπα combat summoners δεν του ταιριάζουν γιατί δεν παίζει combat, παίζει μακριά. Honor πάει GA. Honor πάει GA, μπορεί να το στέλνει με GA, να κάνει flash και ulti μέσα και να φορσάρει 1-for-1. Γιατί τώρα τι γίνεται, αν έχει GA σε Dragon Fight και φορσάρει ένας για έναν, κερδίζουν πάντα. Ωραίο poke βγάζει ο Γκούμα, Πολύ ωραίο poke βγάζει ο Γκούμα. Για κάτσε λίγο, δείτε το HP, ο Kael είναι low, ο Hope είναι chunk, το Kael είναι half HP. 81 το κερδίζουν αυτό, μόνο και μόνο από το poke το κερδίζουν. Έχουν κάνει τρομερή δουλειά. Ο S κάνει 0 damage πάνω στον Sion, 0. Εδώ 81 το κόρνει υπομονή, ρε. Το call είναι αν πετύχω ένα ακόμα βελάκι με βάρους, κερδίζουμε το fight αυτόματα. Δεν χρειάζεται να γκριντάρω. Redemption, αναγκαστικά. Oh, nice pick. Insane pick. Και μετά καίνε τα cooldowns. Ο Flandre μπορεί να κάνει flash, πάλι πεθαίνει. Το ultimate από τον Tarzan δεν βγάζει πάρα πολύ value, μπαίνουν πάνω στον Ezreal και αυτός τώρα φαίνεται να είναι πάρα πολύ δύσκολο με τον Tarzan να πεθαίνει μέσα στο Δράκο. Soul! 100% γιατί T1 και μετά το fight και αυτό δικό τους. Όσο ο Keria βγαίνει από το πίτι και κάνει λίγο κάκ την αντίπαλη ομάδα και ο Shanks παρότι προσπαθεί και καίει flash δεν θα σκοτώσει και φλασάρει και ο Γκούμα μέσα από το ultimate του Ezreal. Είναι όλοι alive και θα πάρουν το Soul. Το game για πρώτη φορά ανοίγει τώρα. Hope, νομίζω ότι είσαι dead, φίλε. Νομίζω ότι είσαι dead. Τρομερό pick, θα πάρουνε και Baron. 4K. 4K lead. Αυτή η Rek'Sai δεν είναι η Rek'Sai that was promised, παιδιά. Σε 2 fights, στα 2 πιο σημαντικά fights, πεθαίνει πριν πατήσει ulti. 2 φορές. Εδώ τρώει και chains. Ναι, έφαγε chains, δεν ήταν το animation, αλλά έφαγε και chains. Και εδώ damage δεν έχεις, ρε φίλε. Εδώ το damage σου είναι πραγματικά στο 0. Ο Ezreal βαράει, αλλά δεν σκάει τίποτα. Πραγματικά το Ezreal είναι λίγο sus σαν pick. The play onto Flandre, setting up the seismic shove, and then he continues the play, as you say, jumping over the wall, finding the rest of the members. Keria Rakan finding multiple. Φαντάσου η Rexen να μην είχε tenacity. Αλλά νομίζω πως ο Flandre 2 στα 2 fights έχει παίξει λίγο περίεργα γιατί δεν έχει λόγο να είναι εκεί. Οι AL το ένα πράγμα που θέλουν είναι να υπερφορσάρουν τώρα, okay, γιατί τρώνε πάρα πολύ poke και το πρόβλημά τους ποιο είναι ότι δεν έχουν engage. Okay, το engage τους είναι flash από τον Flandre, είναι flash από τον Tarzan και δεν μπορούν να αντέξουν. Αν μπορούσαν να αντέξουν το poke και τους τραβούσαν θα ήταν ok, αλλά δεν μπορούνε. Τα chains! Τον πιάρουνε στην ακρούλα και αν πάρουν kill πάνω στον Shanks είναι πάρα πολύ δυνατό. Παρ' όλα αυτά το ultimate της Kijana μπορεί να δώσει λίγο παραπάνω value. Βέβαια το Velos απλά τρυπάει κάτω τον Shanks
Και το double kill για τον Γκούμα. Ulti Pantheon. Παίρνουν ευθεία και ο Honor θέλει να πάρει παραπάνω από ό,τι μπορεί. Αρκεί να μην γκριντάρει και είσαι ok. Τα Chains, φίλε, εκεί πέρα στην ακρούλα του Ultimate του Rise για να σταματήσουν το animation. Ναι, η διαφορά είναι 5,5 χιλιάρικα. Το να γυρίσεις από αυτό φέρνει σαν ένα μικρό θαύμα. Αυτό τώρα κάνει είναι απίστευτο, ρε. Το ότι ο Keria μπορεί σε τέτοια games να παίζει top tier Rakan είναι clean. Ισχύει ο Καέλ, για ποιο λόγο τζουκάρει τα Chains εδώ. Βας! Μήπως απλά με την πόρτα να έπιανε τα Chains. Ρε, ο άλλος τι γράφει, Takes the blast cone, gets knocked back to safety, but T1 are not slowing down anytime soon. Still about 45 seconds left on that Red Bull Baron power play as they continue to take more and more of the map from anyone's legend. And that's the biggest issue. Δεν έχουν gold, ρε, δεν έχουν gold. Δείτε mid. Okay, στο mid ο Shanks έχει ένα σπασμένο ζώνιας και ο Faker έχει ένα κανονικό μικρό ζώνιας. Και καπέλο! Και ένα καπέλο, bro. Nothing left of the tier 2 top. Another one falls, and T1's gold lead climbs back over 6,000 as the Baron still 20 seconds left on this one. Another wave about to come towards the tier 3. And it looks like this is going to be the last wave that T1 get to push with. We'll see if they want to try to make the full break of the base. Here's your Weaver's Wall. T1 going to summon the redemption immediately just to make sure they Ο Shanks κάνει ultimate. Λέει, guys, δεν μπορώ να φύγω. Ατάωρο. Λοιπόν, ξέρετε κάτι. Κάποιος είχε πει ότι το Ezreal είναι pick το οποίο παίζεται μόνο για στοιχήματα. Αρχίζω και το βλέπω. Mr. Logan. Something in this, because we're 2 minutes out from Elder Dragon, that is going to be the death warrant of AL assigned. How powerful is T1 Aura at Worlds? Παιδιά, κυριολεκτικά για την AEL το ένα. Θυμάστε το tier list τι θέση είχα βάλει την AEL, σωστά. Θυμάστε ότι είχαμε πει ότι η AEL στο LPL βγήκανε δεύτερο seed με πατέντα. Δεν ήταν καν δεύτερο seed στο LPL. Βγήκανε με points δεύτερο seed, όχι με gameplay. Το θέμα είναι σε τι μέρα θα εμφανιστεί ο Ταρζάν και ο Shanks. Και φαίνονται σε καλή μέρα και οι δύο. Αλλά το bot lane του σήμερα δεν έχει παίξει κανείς από αυτούς. Okay, Hope και Kael είναι το αδύναμο σημείο τους. Και αυτό, παιδιά, το Lethality βάρος είναι σχεδόν full HP. Η AL δεν ήταν ποτέ contenders. Η AL σε top 4 είναι top 2 ομάδα στον κόσμο. Μη λέμε τι θέλουμε. Το top side τους είναι απλά καρακαρισμένο. Το θέμα είναι σε τι φόρμα θα εμφανιστεί αυτή η ομάδα. Η T1 πρέπει να καταλάβετε ότι όλη τη χρονιά έχει μία καλή φόρμα. Η φόρμα τους φέτος είναι σταθερή. Ό,τι και να λέμε. Σε σχέση με άλλες χρονιές, η φόρμα του T1 είναι σταθερή. Γιατί μεταξύ μας, από ποιες ομάδες έχουν χάσει? Από Genji και Clay έχουν χάσει στο LCK. Δεν μετράω καν αυτό που έχασαν ένα game, ρε φίλε, από τους CFO. Let's face it. Έχουν σταθερή φόρμα οι T1 φέτος. Δεν είναι ότι χάνουν από τον Κωστάκη 15 που χάνανε πέρσι. Λέμε ό,τι θέλουμε. Exactly. Elder spawning in 5 seconds. This objective for how powerful the buff is dies very quick. And the money at this point in the game, it becomes really, really difficult to overcome because you get to purchase all of these like one fight power points. The Guardian. Η AEL είχαν ένα κακό split στο LPL, ξαναλέω, αλλά το game είναι best of 5. Και θέλουμε 5 games. 5. You have so many other defensives, you know, the spell shield here for Guma with the Edge of Night. You've got the arm guard for. Διαφορά είναι 4K, αλλά είναι fake 4K, ρε φίλε. Η Rek'Sai σου έχει 2.500 gold lead. Πάρ' το, βάλ' το στον κάδο, δώσ' το πίσω, βάψ' το μπλε και πέτα το στο ποτάμι. Μαλάκα, όλος λέγεται Κωστάκης 14, δεν το πιστεύω. Και εγώ είπα για τον Κωστάκη 15. Είναι απίστευτο.
Looks like T1 don't know where Tarzan is though. There was pings going over towards their own jungle, wondering if Tarzan and Η διαφορά στα carries είναι πολύ μεγάλη. Η διαφορά στα δύο carries είναι κοντά στα 6.000 gold. Οκ, αν η Rek'Sai δεν κάνει one shot το Varus, η Rek'Sai δεν μπορεί να βγάλει το value της όταν φλιπάρουνε. Chat! Flip it! Τρένο. Τους έχει μπλοκάρει στον τοίχο πριν μέσα ο Kael, σηκώνει την πόρτα και μετά ο Owner είναι μπροστά σε όλους. Μπορεί να πέσει κάτω, αλλά ο Kael είναι την τέτοια μετά το damage, δεν υπάρχει από την AEL όσο το double και πάνω στον Guma. Πριν μέσα ο Owner κυνηγάει, μπορεί να δούμε πέντα. Είναι πέντα angle! Αλλά ο Keria το κλέβει και μετά ο Flandre τρέχει μακριά. Το κόμπο δεν πετυχαίνει, φλασάρει μέσα, πεθαίνει κι αυτός. Μπορεί να βλέπαμε πέντα kill! Αλλά δεν θα το δούμε τώρα, φίλε, δεν έχουμε δει ακόμα πέντα kill. GG, well played. It's over. 0 damage, ρε. 0 damage. Μπαίνει πάνω ο Owner σε 4 άτομα. Σηκώνει την ασπίδα. Και δεν τρώει τίποτα. AEL φαίνονται ανήμποροι στο πρώτο παιχνίδι. Χάνουν ένα fight. Και μετά από αυτό χρόνο όλο τον έλεγχο. 36 λεπτά. 5-18. Clean game. Clean game. Πρώτο πέντα, παιδιά, ήτανε πέντα angle εδώ, να ξέρετε. Αν ο Keria δεν έπαιρνε το kill με το knock-up, ήτανε πέντα. God damn! Ο Faker έχει τον Nectar, chat, ο Faker έχει τον Nectar. Έχει φέρει τον Nectar πάλι. Κανείς δεν έχασε με Nectar. Ξενέρωσα, τι ξενέρωσες ρε, ξεκινήσαμε δυνατά ρε. Ξεκινήσαμε δυνατά. T1 wins, points. Αν έχω και το giveaway, πού είναι το giveaway? Αν νικήσουν την T1 χάνω το perfect. Άστε ρε που έχεις perfect pickems. Αλήτη. What do you say? Yeah, we do a little check-in. Welcome to the tournament, Keria. I'm glad you're here. Let's go. Would you like to hold that? Θα το πει παιδιά, έκπληξη. No, I'm not getting... No. Σε αυτό το giveaway το headset που δίνουμε είναι άσπρο. Οκ. Το βλέπετε. G321, αλλά άσπρο αυτή τη φορά. Για έναν τυχερό. Οπότε αν δεν έχετε πάρει μέρος, μπορείτε να πάρετε τώρα. Οκ, και να πάρετε το διαφορετικό χρώμα. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Game Pass λοιπόν. Σήμερα Battle Pass δεν θα έχει. Γιατί αν βάλω σήμερα θα έχω για τον τελικό. Και σήμερα δεν θα κάνουμε Battle Pass. Θα κάνουμε άλλη φορά. Καλημέρα Μαρίνε. By the way, Κωνσταντίνε στο YouTube, μας έχεις πρίξει τις μπάλες ρε φίλε. Αν θες να κάνεις fanboy TD1, κάντε να, αλλά μην μας πρίζεις τις μπάλες, πραγματικά. Λες το ίδιο σε κάθε stream, Jesus. Μαλάκες, ακούστε με λίγο, Η T1, είναι μερικοί T1 fans, δεν το λέω για όλους, αλλά είναι μερικοί T1 fans και λες, ο Guma φέτος είναι πέμπτο καλύτερο AD carry και σου λέει, bro, είπες ότι ο Guma είναι κάκιστος. Είπες ότι ο Guma είναι το χειρότερο AD carry. Πώς τολμάς? Bro! Είπα ότι είναι ο πέμπτος στον κόσμο! Τι? Άρα εννοείς ότι είναι για να παίξει HLL με το Sen του? What? What the fuck? Bro, συγκεντρωθείτε! Συγκεντρωθείτε! Gave up a lot of objectives actually. They didn't go for Otacon. They were very happy to give up the grubs. What? And I think that they just had the knowledge that thus far Τι have γίνεται? been lacking of when are we strong and when can we Oh, play. wait. And Guma, I was a little bit skeptical because the Είναι το last 5. year he recovered well, but he had a lot of early game. Ruler, Viper έχουν δείξει ότι είναι ένα-δύο, παιδιά. Ruler, Viper είναι unmatched. Αυτά τα παλικάρια είναι και τα δύο απίστευτα. Πιστεύω ότι τέταρτος είναι ο Γκάλα. Ο Γκάλα πραγματικά στην ομάδα που είναι απλά δικείται full. Και μετά, έτσι πως πάει ρε φίλε μέχρι τώρα,
Ο Τζάκιλοβ ακόμα μου αρέσει. Αλλά πρέπει να τον δούμε σε πιο σοβαρό series. Γιατί μη βάλω τον Dogdam νούμερο 3 και χαζέψουμε όλοι. Ποιος Γκάλα είναι κανείς ότι πει όχι παιδιά, αν είδατε την πορεία του Γκάλ είναι απίστευτος. Είναι απίστευτος. Όχι, Κωνσταντίνε, άκουμε λίγο ρε φίλε, άκουμε λίγο για να ακούσεις και να καταλάβεις κάτι. Είσαι super fanboy, ok. Και σαν super fanboy δεν μπορείς να ακούσεις μερικές αντικειμενικές απόψεις. Οπότε όσοι δεν μπορείτε, τουλάχιστον μην πρίζετε. Δεν είναι δύσκολο. Εγώ πιστεύω το 3 Dogdam. Η πίστη είναι δύναμη. Οκ, η πίστη είναι δύναμη. Καντίμ δεύτερη κέρδη, παιδιά. Ο Καντίμ έφαγε ban από το Twitch. Δεν τον άντεξαν και τον έκαναν ban από το Twitch. Ήταν too much. Hello, Renzi. Όχι πρώτο. Δεν ξέρω γιατί έφαγε ban. Πήγα να το ψάξω και δεν ξέρω καν γιατί έφαγε ban. Όλος είναι 32 χρόνων, ξεκίνησε να παίζει LOL. Μπράβο ρε Κούσερ. Για το LOL δεν έχει ηλικία, παίξτε τότε όσο χρόνο και να είστε. Οκ. Το LOL δεν έχει ηλικία, παίξτε ARAMs με augments, είναι fun. Έπαιξα λίγο. Δεν έπαιξε καθόλου σε μένα. Όσο μάει αυτό με τις υπογραφές. Παιδιά, οι υπογραφές δικά των T1 είναι goated. Οκ, οι υπογραφές των T1 είναι goated. Δεν σύνστα. And can we just talk about how even though it's winter in the northern hemisphere, in the southern hemisphere it's summer. And this is where Ben's from. He's from New Zealand, right? So I don't know if we're gonna be able to pull it off. But you know what? Because you really asked for it, we're just gonna do it anyways. Winter map is coming back, everyone. Ρε μαλάκες, συγκεντρωθείτε. Μην κάνετε θέμα αυτά. It's winter everywhere on Summoner's Rift. Αυτό το map θέλω να το παίξω. Φαίνεται insane. Αν και παίζω winter map κάθε winter. Επειδή βάζουμε το custom. Αν χάσουν οι AEL καν... Τι λέει? Χάνω 20 ευρώ που έχω παίξει. Ισχύει. Και αν κερδίσουν παίρνω 5 gift subs. Οπότε όλα είναι στο μυαλό. Okay, όλα είναι στο μυαλό. Είναι state of mind. Παιδιά, μην τριγκάρεις όταν κάποιος γράφει καμιά μαλακία στο chat. Okay. Τους σβήνουμε το μήνυμα. Okay, όσο δεν γράφει μαλακίες μπορεί να μιλάει. Ή αν γράψει τρελή μαλακία, το μήνυμα σβήνεται. Αν ξαναγράψει, μπορεί να φάει ban. Μην τριγκάρεστε με αυτά. Οκ. Okay. Όλος είπατε και δεν απαντάει. Είναι ρε φίλε, είναι σάικος. Συνέχεια δοκίμασα να παίξω και όταν γινόταν μάχες, δεν βλέπω καν τον Κέρσορα. Μάρι είναι παίξει ARAMs, το είπα. Είναι το play. Μάρι να παίξουμε ξύλο! Πού είναι το ξύλο? Εδώ είναι. Τσάτ, πήρα δίπλωμα χθες! Κώστα με πας βόλτα! Με γεια, boy, με γεια! Όχι, δεν λένε με γεια στο δίπλωμα. Κάτι δεν είμαι σίγουρος τι λένε. Αλλά... έβαλα το ξύλο, by the way. Αλλά εύχομαι, φίλε, να κάνεις τρελές βόλτες και να το χαρείς. Εδώ, Μπόγκο. Θέλω ξανά τη One όσο τρώει ξύλο η Χλέ. Η Χλέ ήταν άτυχη, σας λέω. Η Χλέ έτυχε τη χειρότερη κλήρωση. Η Χλέ μου άρεσε πως έπαιξε. Πιστεύω ότι αυτός ο Viper στο παγκόσμιο θα μπορούσε να κουβαλήσει σχεδόν με όλες τις ομάδες. Δηλαδή, ο Viper εναντίον των 4 ομάδων από το top 8 κουβαλούσε μόνος του. Ήτανε πολύ κακή κλήρωση για Χλέ. Πάρα πολύ κακή κλήρωση. Δεν γίνεται να βλέπω, ρε φίλε, Viper να χάρουν game και να μου είναι 8-0-8, 8-0-9. Perfect game, perfect CS, perfect damage, perfect γενικά τα πάντα. Το παιδί είναι απίστευτο.
Εγώ το είπα, στο series με τους Gen G έπαιξε καλύτερα από το Ruler. Αλλά έφαγε τρελό gap στο top side. Το Χλeb Gen ήταν τελικός. Εάν έπαιζε ο Ζέκα θα ήταν τελικός, αλλά ο Ζέκα δεν έπαιξε. Ο Ζέκα δεν μπήκε σε φόρμα, ρε, έπαιξε ένα series. Ο Quid επέλεξε TL, το ξέρω. Το ξέρω, χθες ρε φίλε, άνοιξα σαμπάνιες, έκανα πάρτι και είχα έπρα τον πάτο μου. Το 8-0 είναι και εγώ Jix Champion. Όχι ρε φίλε, και μετά άλλα picks το ίδιο score είχε. Ο Viper με κάθε pick που παίζει το ίδιο game κάνει. Το παλικάρι έχει τερματίσει το AD carry. Και έχει τερματίσει το AD carry. Παιδιά, από εδώ όποιος πάει 10 kills σε αυτό που παίζουμε ξύλο παίρνει gift sub. Okay, αν πάτε 10 kills και το βγάλετε φωτογραφία, παίρνετε gift sub. Ή το δω εγώ. Logan, τα games πήγαν ακριβώς όπως δεν θέλαμε. Η G2 ήταν αρκετά καλή για να παίξει, αλλά αρκετά μέτρια για να κλείσει το game. Οπότε έκανε 2 throws σε 2 games και αντάκι. Κάτσε να αλλάξω το roster. Το θέμα είναι πως αν οι χλέ φτιάξουν υπερ-roster όπως θέλουν να φτιάξουν, δεν θα τους κοντράρει. Το LCK δεν θα κοντράρεται καθόλου. Δηλαδή το LCK θα χάνει στο παγκόσμιο μόνο από κακές κληρώσεις. Δεν μπορεί να χάσει από κακό gameplay. Τσάτ, κλείνω το ξύλο και πρέπει να δούμε εκπομπή. Πρέπει να δούμε την εκπομπή. Στα 10 τι παίρνουμε ένα βραβείο. Πρέπει να καταλάβετε, τσάτ, με τις κληρώσεις όπως έχουν γίνει. Okay, όποιος κερδίσει από εδώ πάει τελικό. Και λογικά παίζει με την Genji, γιατί και η Genji από κάτω με την κλήρωση της πάει τελικό. Αυτό πρακτικά είναι παιχνίδι το 4. Με το πώς έχουν έρθει τα πράγματα. Έχουμε πάλι παρόμοια μπανς, έτσι. Μπάρντα Ζιρ, Νίκο κάνανε πριν, οι άλλοι πριν κάνανε Τράντλ. Αλλά τώρα δεν είναι μέσα ο Sion. Μπέιτεραν τον Sion πριν. Οπότε τώρα θέλουμε καινούριο μπαν. Το game είναι κάτω bracket, όχι το game είναι πάνω bracket. Όποιος κερδίσει από εδώ παίζει με top. Αλλά αν κερδίσει τη One είναι 3 Κορεάτες και μόνο η top μετά να τους σώζει. Για by the way, η G2 είπε ότι δεν θα αλλάξει roster. Η G2 είπε ότι θα μείνει με το roster που έχει ήδη. Δεν θα αλλάξει κανέναν και νομίζω ότι είναι η σωστή επιλογή. Poppy first pick. Poppy first pick. No Wukong. Yeah, and it's a flexible pick, so opening up with it as first pick is definitely viable. And now you don't have to continue to ban that one of Carrier champs. Okay. Το Wukong μου αρέσει, ρε φίλε, στα draft. Εδώ μπλοκάρει την Vi. Nautilus η σωστή απάντηση πάνω σε Poppy από το support. Και είναι και ο Brom εκτός, και επειδή ο Brom είναι εκτός, δεν μπορεί να πάει Brom, μπορεί να πάει Leona βέβαια ο Kael. Αν θέλουν να κάνουν flex το Poppy. Κοίτα, ψιλοφορσάρουν το jungle να παίξει Wukong. Αν παίξει Zinzao είναι καλό για Poppy, ok. Και Trundle μπορείς να παίξεις εδώ. Αν θες να στείλεις το Poppy bot και να πάρεις Trundle μπορείς, Wukong μπορείς να πάρεις. Εσύ. Jarvan δεν θα έπαιρνα σε αυτό το σημείο, είναι πάρα πολύ νωρίς. Επίσης πήκαραν Brom και με τον Brom, ρε φίλε, έχουν κάψει το Lucian Brom που παίζουν πολύ καλά οι AL, είναι από τα μεγάλα πράιο τους. Να το Wukong. Και θα πάρουν και Sivir πάνω σε Nautilus που είναι spicy, είναι καλό pick. Όχι, είναι πάρα πολύ καλό pick. Ο Γκούμα μήπως θέλει να πάρει Corki εδώ και να τελειώσουμε λίγο με αυτά τα picks από γρήγορα.
But I don't think, like, unless T1 will opt in towards things like the Hui and maybe some of these more long-range AD carries, I think you should be fine as AL to just find these big team fights as you start to roll on through. Ooh. Okay, clock ticks down, and it looks like T1 Rumble. alongside that Xin Zhao and Nautilus, they'll go for the power pick. Yeah, There in the top Rumble. lane with the Rumble. Okay, yeah, you know, I like red side third pick Rumble because then you can throw the bans at like Galio or Ornn if you feel like. Θα μπανάρουμε τα counter matchups. Και τι γίνεται, η Aurora είναι out. Ο Ryze είναι out. Sion, Ornn, Galio λογικά θα είναι out. Also, the opportunity though to go towards Gwen, which we did see the other day. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. I wonder if Flandre wants to try and go towards that. That was the old school kind of answer to the Rumble after those nerfs to his magic resist. But απλά ο Rumble there will still be a lot of top lane focus as έχει το κατάλληλο setup που χρειάζεται. Γιατί ξαναλέμε, το αντίπαλο δίκαιο είναι Sivir, δεν μπορείς να κάνεις ulti Nautilus στο να στρώσεις χαλί. Και χάνουν και τον Corki. Okay, το ότι χάνουν τον Corki πιστεύω είναι πολύ σημαντικό. Ο Corki είναι πολύ ψηλά σε priority και αυτό σημαίνει πως οι AEL μπορούν να το παίξουν στο επόμενο game. Πανάρουν Aurora αναγκαστικά. Βλέπετε, αυτό είναι το θέμα με τη T1. Okay, επειδή δεν παίζουν Aurora και έχουν Rumble, που το Rumble Aurora είναι ακραίο κόμπο, τον μπανάρουνε. Και εδώ κάτι μου λέει ότι ο Faker μπορεί να θέλει να παίξει Annie. Plus, it's a champion that I think most T1 fans don't want to see Faker on. So you're not worrying about denying it to yourself. You're denying it from AL at the same time. You're pretty happy overall. Για τα coaching staff που λέτε, το coaching staff πρέπει να δουλεύει, φίλε. Πρέπει να κάνει ανάλυση όλη μέρα. Πρέπει να βλέπει τουρνουά. Να αναλύει δεδομένα. Εγώ πιστεύω ότι θέλει και λίγα μαθηματικά πίσω η ανάλυση. Χρειάζεται πάντα. Draven. Draven! What the fuck? What the fuck? Draven Guma! Βέβαια άφησαν Γκάλιο. Και η Αμπέσα, ok, η Αμπέσα έχει να κάνει isolate τον Guma και μετά να μπαίνει μέσα ο Γκάλιο και να βοηθάει. Είναι ωραίο το Γκάλιο Αμπέσα εδώ, είναι πάρα πολύ sexy. Είναι πάρα πολύ sexy, boys. Το comp της AL είναι εξόντια. Θα το τολμήσω. Αν πάρει η Αμπέσα είναι εξόντια. Φοβούνται ότι θα φάνε swap, ρε. Σκέφτονται το Αμπέσα γιατί φοβούνται ότι θα φάνε swap, ότι ο Γκούμα θα πάει να παίξει στο side 1v1. Γιατί εδώ, επειδή έχει Sivir, δεν μπορείς να κάνεις match στο swap. Οπότε θες το pick που έχει στο top. Ο μπρο νομίζει ότι είναι ο Caps! Νομίζει ότι είναι ο Caps! What? What the fuck? Επειδή έχουν 4 μιλί. Και Κάσιο μπορούσε να πάρει εδώ. Αλλά η Κάσιο είναι λίγο πιο εύκολη για gang, δεν το έλεγα. Αλλά έχουν 4 μιλί. Και Άννη μπορούσε να πάρει εδώ. Οκ. Αλλά παίρνει ανήφια. Λοιπόν, ποιος κερδάει Game 2? Ακούστε με λίγο. Το ανήβια είναι καλό όσο Faker μπορεί να μην πιαστεί. Γιατί παίζει versus 4 μιλής και Sivir. Οκ, 4 μιλής και Sivir. Οπότε μπορεί να κάνει πράγματα. Αλλά αν κάνει overstep, οι άλλοι έχουν πολύ καλό punish combo. Ακόμα πιστεύω ότι το combo τους είναι εξόντια. Αλλά οι T1 έχουν πλάνο για το Game 2. Okay, έχουν καθαρό πλάνο για το Game 2. Πιστεύω ότι ο Draven θα σουαπάρει. Αν και μπορεί και να μην σουαπάρει και να abusάρει τη Sivir. Αλλά αν σουαπάρει. Οκ, abusάρει την Αμπέσα. Παίρνεις free stacks, παίρνεις levels. Και επειδή παίρνεις levels, παίρνεις πρώτο 6. Και επειδή παίρνεις πρώτο 6, έχεις το ultimate για το execute για να πάρεις τα stacks πίσω. Not bad. Not bad. Ανήβια όμως για τον Faker. Κοίτα, σίγουρα το ανήβια είναι ένα pick που ήταν από G2, το έκαναν practice τώρα που είχαν break και πες να δούλεψε στα scrims. Τώρα να πω ρε φίλε ότι έχω δει Ανήβια vs Γκάλιο matchup. Δεν το έχω δει. Δεν το έχω δει. Aftershock carrier. Οι T1 παίζουν με διαφορετικό πλάνο. Οκ, full διαφορετικό πλάνο. Έχουν βάλει τη δικιά τους σφραγίδα στο παιχνίδι. Και θέλουμε να δούμε αν και με αυτή τη σφραγίδα μπορούν να κερδίσουν. Γιατί οι άλλοι παίζουν ένα guarantee top tier comp με top tier picks. Και η AEL το draft τους μου αρέσει πάρα πολύ.
Λοιπόν, chat, by the way, θα παίξω ads τώρα για να μην παίξουν τα ads μετά μέσα στο game. Thank you που είστε εδώ. Δείτε ads 30 δεύτερα όσο κρατάνε και μετά επιστρέφουμε με το υπόλοιπο game. OK, BRB. Μην φύγετε πουθενά. Το E του Γκάλιο περνάει τείχους, όχι, μπορεί να κοπεί, ρε. Αν ο Γκάλιο κάνει ε και η Ανίβια βάλει τείχο μπροστά του, χτυπάει με το κεφάλι, κάνει headbutt, λες και είναι Pokemon. Yeah, I mean, honestly, everybody's going to be thinking about this bottom lane. It is Guma, Yushi, Draven here into the Sivir lane, and already they are scrapping, getting some summoner spells really early. Τελικά δεν swapper, αν θέλουν να abusarουν bot lane. Are finding their marks here. Δεν είναι δύσκολο abuse. Εδώ ο Keria οριακά μπορεί να κάνει flash auto attack σε λίγο. Okay, για να πάρει το Hex Flash, αλλά αν κάνει flash auto attack μπορεί να πάρει το flash της Sivir και μετά μένει πάντα μπροστά. Αυτό το παγάκι σαν headbutt, όχι, αυτό το κάνει μόνο Ornn. Έχουν πολύ lane pressure, ρε. Βλέπετε, το bot lane pressure εδώ αν παίξουν όπως παίξανε πολλά Draven teams, έχουμε δει, κοίτα, από τη μία ο Doggo με Draven swapare συνέχεια, από την άλλη έχουμε δει Dravens και γενικά winning bot lanes να παίζουν το διόδια. Αλλά εδώ δείτε τον Wukong, σκυπάρει πάρα πολλά camps για να πάει bot και να παίξει fight. Ο Guma είναι fact, αλλά το θέμα είναι ότι μπορεί να πάρει kill, φλασάρει ευθεία, το θέλει! Το θέμα είναι πως το παίρνει! Δεν το παίρνει. Και ο Keria πρέπει να κάνει flash. Κακό early game. Το gank του Wukong ήταν σε perfect time, ρε. Ήτανε perfect time gank. Γιατί βρέθηκε στο bot lane τη στιγμή όπου ο Keria χούκαρε και ενώ ο Γκουμαγιούσι φλασάρει μέσα, δεν μπορεί να σκοτώσει και τώρα παίζει Draven χωρίς flash με first blood στη Sivir. Ουφ. Πήγε να κάνει το mini cash out, ρε. Γιατί αν σκότωνε θα έπαιρνε 100 gold περίπου έξτρα μαζί με το kill. Αλλά το damage δεν φτάνει, επειδή είναι Poppy. Σπίτι πάει, παιδιά, καθίστε ακόμα, έχουμε χρόνο. Και πριν έτσι ξεκίνησε. Ήθελε ward. Ο Tarzan διάβασε το play εδώ. Το τείχος. Πρέπει να κάνει πάλι flash. Και με το flash πάλι θα πέθανε, αλλά ο Kael εκεί να κάνει cover. Εδώ παραλίγο να δείτε το interaction, το πώς δουλεύει ο τείχος της Ανίβιας με τον Γκάλιο. Δεν έρχεται στην ώρα του, αλλά μπορεί να πάρουν ένα πολύ σημαντικό flash, όπου τώρα ο Γκάλιο πρέπει να σεβαστεί για να παίξει το game. Is going to be able to grab the top side Scuttle Crab and then go into his re-clear. Raptors are respawning for him. The visit towards mid, getting Shanks' flash here is quite nice, but I think that minion probably saw Tarzan traverse over to the bottom Scuttle Crab, so they will know that he's at least going to get that one. Ούσε Τόμι. 11 μήνες, ευχαριστούμε, boy. Τι κάνεις? Καλημέρα. Είσαι έτοιμος για τη σειρά? Κοίτα, ο Hope έχει 17 CS. 17. Still should be fine to continue to stack, and then if you can get that kill later on, should still be able to get a pretty sizable payout. So I'm wondering how much pressure wants to go to this bottom side, as it looks like Owner with playing very aggressively on the top wave. Δεν σταυρώνεις, ρε φλικάτη. Τόμιτσατ με τον Gift στην TSM, Μαρία, ευχαριστούμε, boy! Ούτε καν καλησμέρα έχει πει, ρε. Απλά κάτσε να δούμε λίγο το dive. Οκ, έχουμε δει πάρα πολλά dive σε Αμπέσα να αποτυγχάνουν και μετά να παίρνει kill η Αμπέσα ίδια. Και εδώ ενώ αλλάζει το tower aggro, το damage είναι αρκετό, μπορεί να πάρει το 1-for-1. Οκ, το είπαμε, έχουμε δει dives να αποτυγχάνουν, αλλά αυτό μπορεί να μην ήταν το χειρότερο. Είναι kill assist και το wave να καίγεται. Είναι καλό play για τη 1. Παρότι παίρνει kill, καλό play για τη 1. Tommy, σε ευχαριστούμε, boy. Much love. He's got teleport. He's using his teleport to immediately go back to that wave since it is pushing away from him. Doesn't want to drop any more minions. Does mean that Doran will have the teleport advantage here with the Rumble. Not bad. Ο Flandre που start the wave, ο Doran το πιάνει έτσι και εδώ είναι η ερώτηση. Μήπως οι AL να κάνουν swap αυτοί? Αλλά φοβάσαι, αν κάνει swap, η Ambessa τώρα δεν έχει flash και μπορεί να φάει dive. Και δεν θες να δώσεις το extra gold πάνω στον Draven για να κλείσει κατευθείαν το BF πιθανότατα. Ulti, θα της πάρουν το flash. Είναι ulti γκάλιο αυτό που βλέπω. Το flash γιατί εκεί! Είναι dead! Τον σμέρφαραν. Ο Faker το φέιλαρε.
Δεν ξέρω, έπρεπε να φλασάρει ρε φίλε πιο νωρίς. Η ulti Γκάλιο δεν φαινόταν full, αλλά έκανε ulti ο Γκάλιο. Και ο Faker άρχισε να κάνει πάρα πολύ το flash του. Τον σκότωσαν χωρίς να έχει flash ούτε ο Shanks ούτε ο Flandre. Και του πήραν και το αυγό. Ξεπουπούλιασμα είπε ο άλλος ρε. Είπε ξεπουπούλιασμα. Ο Γιαγκάο που είναι, ελπίζω στην Κουλάκ. Εντάξει, θα πιάσει το wave. Θα πιάσει το wave, αλλά είναι κι άλλο kill στον Flandre. Τη visual bug. Logan είναι το spectate. Το παθαίνει μερικές φορές. Oh, by the way, ισχύει, γιατί ο Γκάλιο δεν παίζει με το κοτόπουλο skin. Τι παίζει με αυτό. Οκ, ο Shanks πηγαίνει με το tanky build. Το tanky build εδώ φαινομενικά είναι καλό γιατί η ανίβια αργεί πολύ να σου κάνει damage. Βλέπουμε ότι ο Faker πηγαίνει με Rod of Ages και Seraphs, δεν πηγαίνει Rod of Ages και Malignance ή κάτι τέτοιο. Απλά τώρα ο Faker είναι στόχος ρε. Αν πάει για contest T1 σε οποιοδήποτε σημείο του χάρτη, ο Faker είναι στόχος και μου αρέσει το swap που κάνουν γιατί ο Γκάλιο καταλήγει να παίζει με τον Rumble. Το Γκάλιο Rumble είναι καλό matchup για τον Γκάλιο, μπορεί να το κρατήσει. Αλλά ο Γκούμα, παιδιά, ο Γκούμα 120 stacks. Οκ, 120 stacks. Το skin είναι pack severe, νομίζω είναι... Θα πάνε δράκο, right? Wait, αν πάνε δράκο όμως οι άλλοι μπορούν να κάνουν deep move στο top lane. Το πιγκάρουν ήδη να πάνε και dive. Owner, φύγε! Έκανε teleport. Έκανε teleport η Poppy πάνω. Καλό play. Εδώ πέρα η T1 είδατε ότι πιγκάραν συνέχεια top σε φάση dive. Αλλά έχει τυπεί το support. Fun rune. Είναι μια CFO πολύ καλή ρε φίλε φέτος, αλλά απογοήτευσαν στο τέλος. Ήθελα games από τη CFO. Είχα ελπίδες. Παιδιά, αν πάει Game 5 η γραβάτα θα επιστρέψει. Αν δεν πάει Game 5, χίλια συγγνώμη, δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να χαλάσω την παράδοση. One of the nice things here for Shanks too is because you're up against double AP solo laners, he gets a very easy build path. You traditionally want to go for the Hollow Radiance anyway, but it doesn't really matter if he ends up against the Anivia or that Rumble. Ο Flandre τι έπαθε με τα CS. Κάνει το γνωστό challenge 0 CS. Έχει μείνει 20 πίσω από το μεγάλο Doran, παιδιά. Wall. Το κρατάει για το stun. Αλλά οκ. Πήρε το wave. Αν ο Flandre δεν είχε πάρει το kill στο mid lane, θα ήταν πάρα πολύ πίσω. Είναι πάρα πολύ πίσω. Εδώ η Αμπέσα θα κινηθεί για να πάρει, μόλις βγάλει το αντικείμενο, αν και έχει πάρει Magic Resist, που σημαίνει ότι το αντικείμενο θα αργήσει λίγο. Θα κινηθεί για να πάρει πάλι κάποιο roam. Όπου δεν έχω κλείσει το giveaway. Μόλις κάνει ε θα φάει hook. Κάνει πριν το ε. Και ο Shanks εδώ σκέφτεται να μην κάνει flash στα whirling axis. Έκανε flash για να τα φέρει πίσω ρε Γκούμα. Ρε Γκούμα. Έκανε flash για να φέρει πίσω τα axis. Γιατί γίνεται, έχει 200 stacks που σημαίνει ότι έχει 200 damage execute. Τώρα θέλει flash Tarzan ρε. Δηλαδή εδώ αν είσαι ο Wukong, φλασάρεις πάνω στον Γκούμα και το κάνεις knockout. Οκ, knockout. Αυτό το matchup φαίνεται fun. Okay, εδώ αν είσαι η Ανίβια το matchup φαίνεται fun. Ο Γκούμα θέλει πολύ τα kills ρε, αλλά ο Γκούμα παίζει σαν κλασικός Draven παίκτης, ok. Balls to the walls. Δεν τον ενδιαφέρει τίποτα, μπαίνει μέσα με το flash και μετά πιγκάρω τον jungler μου που τρολάρει. Το ξέρουμε όλοι αυτό το Draven player, ok, τον έχουμε δει πολλές φορές.
Και τα κακά νέα για την D1 είναι ότι η Sivir είναι μπροστά, ενώ η Sivir έχει πάρει Cal. Και αυτό το Cal θα δώσει μετά extra gold και η Sivir στα 3 items είναι πολύ καλό pick για το game. Γιατί μιλάμε για το range που δεν έχει η ομάδα των AEL, αλλά από την άλλη και η T1 το range τους δεν είναι top, οπότε η Sivir μπορεί να βαράει. Και ο Keria δεν παίζει βιβλίο, okay. Να θυμηθούμε ότι ο Keria δεν παίζει βιβλίο. Δεν μπορεί να πάρει exhaust μέσα στα fights, δεν μπορεί να πάρει heal. Το aftershock καθαρά το παίζεις γιατί δεν θες να φας one tap. Γιατί εδώ το πλάνο του Keria είναι να κάνει hooks, να παίρνει aftershock, να πετάει το ultimate και να τανκάρει όσο μπορεί. Αλλά πάλι ρε φίλε, αργό παιχνιδάκι, τίποτα τρελό δεν έχει συμβεί ακόμα. Και το ερώτημα είναι, η Nivea θα δουλέψει. Επίσης, πότε πας River στη Sivir και πότε Yuntal, νομίζω ότι οι περισσότεροι πάνε Essence River γιατί έχουν mana problems. Υπάρχουν παίκτες οι οποίοι λένε δεν με ενδιαφέρει το mana problem, θα πάω Yuntal να πάρω damage, αλλά οι περισσότεροι πάνε Essence αυτή τη στιγμή. Γιατί πραγματικά το mana σου δεν τελειώνει ποτέ έτσι. Draven Bloodthirster, δεν είναι ο Hansama. Να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω πόσο Draven παίζεται χωρίς Bloodthirster. Γιατί αν ο Draven φάει ρε φίλε ένα random spell και δεν έχει BT, υποφέρει. Το T1 μπροστά από τον Kuma σημαίνει Tyler 1. Το είπε. Το είπε. I'm curious how AL want to try and approach this fight though, because at this stage you still have Gumayushi his flashless, so I think. Μπράβο στον Doran ρε φίλε, ο Doran κρατάει τη διαφορά και ο Guma ακόμα δεν την έχει πληρώσει, okay. Ο Guma παραμένει ζωντανός. Μπορεί να φύγει. Θα φύγει. Θα δώσει free play. Sivir είναι 1000 gold μπροστά. Όταν ο Γκάλιο πατάει W τώρα λιγότερο damage, δεν έχει damage reduction. Overheat, barbecue, πάρα πολύ damage στο flamethrower, καλό μπορεί να κάνει flash μέσα στο tower και μετά ο Flandre κάνει τα δικά του dash, μπορεί να πάρει ασπίδα τρόλαρες. Doran! Μόλις είπα ότι κάνεις καλή δουλειά! Τον έπαιξε φίλε. Cinema worth! Super worth! Ο Kuma μπορεί να πάρει το... Πήρε το gold! Πήρε το gold! Πήρε 600 gold! No way! Και κάνω replay στο botlane, μπορεί να έχουμε fight, μπορεί να πάνω στον Kuma, αλλά ο Kuma μπορεί να φύγει μακριά με το hammer όσο μπερ μέσα ο Tarzan στον Keria να πάρει το half HP. Ο Owner επιλέγει να πάει επιθετικά, όσο το TP από τον Rumble έρχεται πίσω από τις πλάτες τους. Ο Keria είναι 10 HP και μου κάνει επιθετικά βήματα, bro, είναι τρελός. Είναι 10 HP και μου παίζει ευθεία όσο το flank συνεχίζεται. Ο Tarzan τραβάει σκανδάλι, μπορεί να κάνει knock, από Faker φαίνεται cooked. Και είναι μόνος του στο side, θα πέσει κάτω. Ο Flandre παίζει πάνω στον Kuma Yusi που καίει το flash του μόλις ήρθε πίσω. Tarzan με σημαντικό kill και perfect engage, το έτσι συνεχίζεται. Ο Shanks μπορεί να δει τη γωνία, βουτάει, το stun καλό, έχουν πιάσει Kuma, δεύτερο kill και μετά φεύγει μακριά ο Owner. Όσο η Μαϊμού παίρνει το double. Άρε Tarzan, είσαι αξία μερικές φορές, αυτά τα play που κάνεις είναι top! Κοίτα, μέσα σε όλο αυτό ο Kuma έχει πάρει το reset. Αλλά μάγκες, δείτε τον Tarzan πως μπαίνει ευθεία μέσα, πόσο όμορφο combo κάνει, πως κάνει isolate τον Faker και ταυτόχρονα double knock-up στον Owner. Ήτανε Tarzan fight αυτό. Tarzan fight. Αλλά ο Kuma πήρε, πόσο gold πήρε παιδιά, 700, 800, κάπου εκεί πρέπει να πήρε, έτσι. Πήρε μπόλικο gold. Gets him against the wall, and they get the second kill for Tarzan's Wukong. Tabe celebrating as he always does when his teams do well. And I think he's going to be very happy with that one. The fact you get bot tower. Ωραία, το game πήρε ρυθμούς βέβαια. Το game πήρε πάρα πολύ καλούς ρυθμούς. Έχει ανίβια παιδιά να πιουζάρει το range, αλλά έχει δουλέψει μέχρι τώρα. Not really. Not really.
Η διαφορά στο AD, απλά λέω, θα ήταν 1500 gold. Okay, 1500 gold ενώ ο άλλος παίρνει Sivir. Θα ήταν huge. Η T-War είναι μέσα στο παιχνίδι ακόμα όμως. Είναι εκεί. Γκούμα δεν έχεις flash. Γκούμα δεν έχεις flash και ο Tarzan στο προηγούμενο fight το έπαιξε χωρίς να φλασάρει. Που σημαίνει ότι σε κοιτάει ρε φίλε σαν λουκούμι εκεί μπροστά που παίζεις για να σου κάνει το engage. Βέβαια έχουμε ένα mini engage στο mid lane. Και η κάμερα φεύγει. Okay, η κάμερα δεν θέλει να δείξει το mini engage στο mid lane. Oh, fuck, αν πιάσουν τον Γκούμεν dead. Καλό, πω, Καέλς με φάρει. Ο Σάνξ μπαίνει μέσα, θέλει να πάρει αγκαλίτσα. Τον πιάνουν, τον σκοτώνουν και μετά ο Κάιλ είναι low και θα πέσει από τον Owner, αλλά πέφτει και ο Ζινζάο κάτω. Με τον Φλάντρε να κυνηγάει στην πάνω πλευρά. Μπορεί τώρα να κινδυνεύει ο ίδιος, αλλά τι λέω, παίζει season 15 champion, έχει άπειρα dash. Ο Φέγερ, ο Τάρεζαν ακόμα δεν κάνει φλα. Πώς έχει βγάλει 2 engages, θα μου πεις τον σετάρει το support, ok. Ο Καέλ παίζει, ο Καέλ μέχρι τώρα είναι MVP, συμφωνούμε. Ok, συμφωνούμε ότι η Pop είναι MVP του παιχνιδιού. Παίζει clean, τα engage του είναι top. Η αλήθεια είναι πως η T1 έκαναν overstep γιατί ο Doran είναι bot χωρίς teleport. Άρα δεν μπορεί να σε βοηθήσει σε καμία περίπτωση. Και ο Γκάλιο έχει ult, έχουν Sivir ult, έχουν πολλά πράγματα. Και εδώ παίζεις πολύ επιθετικά. Πιστεύεις ότι έχεις χρόνο να καητάρεις, αλλά εδώ το setup ήταν πανέμορφο. Okay, το setup ήταν πανέμορφο. Ο Flander κάνει win trade. Είναι 3-2 όμως έτσι. Έχει 3 kills. Είναι βουτυχτής. Ωραία, τώρα η μπάλα είναι στο γήπεδο της AL. Αν οι T1 θέλουν να κερδίσουν, πρέπει να βγάλουν. Τι να βγάλουν, φίλε. Για να κερδίσεις το game στο state που είναι τώρα, θέλεις θαύμα. Το είπαμε στην αρχή. Το combo των AL είναι εξόντια. Το πώς μπορούν να κάνουν isolate τον δυνατότερό σου παίκτη, να τον σκοτώσουν γρήγορα και μετά να παίξουν 5v4. Είναι Poppy ulti, Ambessa ulti, Galio ulti, έχουν τα πάντα. Και οι T1 παίζουν με ένα combo όπου δεν είναι κλασικό. Είναι full διαφορετικό, παίζει με Anivia, που η Anivia θέλει να παίξει αργά τα fights, να σετάρει με τείχους, να πετύχει τα stuns. Έχουν Draven, όπου ο Draven καλός ή κακός πρέπει να παίξει λίγο σαν psycho για να βγάλει τον damage του. Δεν τον είδε. Παίζει να χάσει φλάσσα το Faker. Παίζει να χάσει φλάσσα το Faker. Nice sidestep! Και μετά τον κάρουνε collapse. Και φλασάρουνε μέσα, παιδιά, εδώ ο Flander πρέπει να πέσει. Αυτό το ulti που αστόχησε ήταν πολύ σημαντικό. Και μετά ο Faker το abusάρει, δεν κάνει το δικό του flash. Από την άλλη, ποιος? Ο Κουμαγιούς είναι down! Και ο Κέρε φέρει να ακολουθεί. Αυτή η Sivir έχει πιάσει το δαιμόνιο gameplay με 2 kills στο όνομά της. Και ενώ ο Faker μπορεί να κάνει σωστούς βηματισμούς και να ελέγξει το top lane play, ο Γκούμα πιάνεται μέσα στο ίδιο του το jungle, πέφτει κάτω και χάνουν όχι μόνο ένα, αλλά πάνε για δεύτερο tower στο mid. Εδώ η αλήθεια είναι πως απλά δεν έπρεπε ο Γκούμα να είναι mid και να φαρμάρει. Δεν είχαν λόγο να νικεί. Συμφωνώ ότι δεν είχαν λόγο να νικεί. Εδώ η Desperate, τι κάνεις ρε φίλε, πώς πάει Κορέα? Σε βλέπω που ανοίγω το stream, κάνω enjoy το gameplay. Κάτσε, ο Γκούμα έκανε cross από την κάτω πλευρά για να πάει στο top lane. Ήταν περίεργο, ήταν πάρα πολύ περίεργο. Δεν ήταν καν από την πάνω πλευρά, πήγαν από κάτω. Και αυτό παίρνει πάλι το flash του Draven που πρέπει να παίξει το fight εναντίον ενός Wukong δαίμονας. Αλλά έχουμε contest, το teleport στον Flandre είναι άπαλα, ο Eata κρατάει πάρα πολύ low. Ο Tarzan το βλέπει, το τυπί ξεκινάει και μετά το fight φέρεται hotbar μέσα, όμως ο Tarzan, μεγάλο engage. Το Νόκα πάνω σε λίγα άτομα. Ποιος μπορεί να πάρει το smite? Γιατί ο Wukong κάτω, παιδιά. Ο Wukong πέθανε. Ο Άτακαν φέρεται να είναι free, αλλά η Sivir βαράει. Και μια στακαρισμένη Sivir μπορεί να κάνει άπειρη δουλειά. Όσο ο Flandre πάλι αστοχή.
Brother Flandre, είσαι Κορεάτης, το έχεις παίξει το game, αλλά καλό το fight από τη D1, όπου τουλάχιστον μπορεί να πάρει τον Atakan, φίλε, το φλιπάρει, το παίρνει και το damage είναι αρκετό. Το kill το πήρε ο Keria, οπότε δεν έχουμε κάποιο μεγάλο reset ή μικρό reset για τον Draven, αλλά είδαμε λίγο το πώς παίζεται το comp της T1, ok. Θέλει χρόνο, θέλει να δημιουργήσει ευκαιρίες όπου οι αντίπαλοι δεν μπορούν να τους πιάσουν, γιατί τώρα το είδατε ότι ο Draven έμεινε safe για λίγη ωρίτσα. Τους πήρε πολύ ώρα να τον βγάλουν εκτός fight. Δείτε πόσο ώρα βαράει ο Draven. Οκ, καητάρι, δεν πιάνεται νόκα, πετάει το ultimate, κάνει damage. Χιλάρι με το BT. Κοίτα, σε αυτό το combo, να πω κάτι, θα μου άρεσε πάρα πολύ να παίξουν ένα AD carry που παίζει μαζί με την Anivia τα fights. Τώρα δεν θα πω Smolder. Αν και δεν θα ήταν και χάλια το Smolder, έτσι. Ο Γκάνκης με flash κατευθείαν μέσα. Για να κάνει ο Γκάλιο ulti. Ήταν καλό. Debatable. Δεν κάνω doubt τον Ταρζάν, okay. Ό,τι κάνει ο Ταρζάν είναι σωστό στα μάτια μου. Όχι, σέβερνε huge, παιδιά, σέβερνε huge. Ήταν σε range. Φοβήθηκε ότι μπορεί να φάει react Zinzao ulti. Μπορεί. Και στο animation να το πετάξει πίσω και η ulti Γκάλιο να γίνει πάρα πολύ μακριά. Αλλά τώρα μπαίνουν μέσα σε καλύτερο fight. Βέβαια πάλι πιάνει το Ταρζάν. Ο Καέλ μπορεί να κάνει double ulti μακριά και μετά το barbecue ξεκινάει με το faker να κάνει wall τον εαυτό του. Αλλά έχει flash. Όλα τα χαρτιά είναι πάνω στον Hope. Αν βαρέσει Sivir μπορεί να πάρει κάποιο killer το damage που είναι. Γιατί ο Hope δεν κάνει 0 damage. Τι συμβαίνει εδώ, είναι κάτω. Bro, οι AL το έτρεξαν. Και η T1 έχει πάρει ace με 0 deaths. Μόλις καθάρισε το fight με το πεθάνει κανείς. Το θαύμα έγινε. Κάτσε λίγο, το θαύμα μόλις έγινε, παιδιά. Όχι μόνο κέρδισαν το fight, βγαίνουν μπροστά στο gold. Δεν πιστεύεις. Replay, θέλω να μάθω πώς έγινε αυτό. Θέλω να μάθω πώς έγινε αυτό το fight και γιατί η Sivir κάνει 0 damage. Λοιπόν, μπαίνει μέσα ο Ταρζάν. Κάνει 2-man knock-up, αλλά είναι πάνω στο equalizer και στα cooldown της Anivia. Πεθαίνουν γρήγορα αυτοί και εδώ η Sivir ξεκινάει να βαράει. Αλλά νιώθω πως η Sivir δεν κάνει criticals. Λες και είναι μπαγκαρισμένο το pick. Τίποτα. Προσπαθεί να βαρέσει και μετά ο Draven με ένα item λιγότερο της κάνει step up, εννοείται πως μπορεί να το κάνει αυτό. 800 gold στην τσέπη και εδώ ο Ταρζάν ξέρει πως μόλις έγινε έγκλημα. Οκ, μόλις έγινε έγκλημα. Πού είναι το gold lead, ποιο gold lead? Οι AEL βιάζονται μήπως. Οι AEL προσπαθούν να κάνουν τα αδύνατα δυνατά, γιατί έχουμε δει 2 fights σερί, όπου δεν παίζουν συγκεντρωμένα. Όσο παίζαν συγκεντρωμένα, φάρμαραν τον Γκούμα, μπορούσαν να πάρουν kills. Και τώρα βλέπουμε ότι το βιάζονται. Τρέχουν ευθεία πάνω στην αντίπαλη ομάδα και η Anivia λέει «Α, τρέχεις ευθεία πάνω μου». Ευχαριστώ πάρα πολύ. Anivia Rumble, ώστε ο Rumble και τα Magic Resist, η Anivia τους κρατάει πάνω στο Equalizer. Όσο περνάει το game, τόσο παραπάνω το βλέπω. Άρνο. I still think if AL can keep space and keep Hope auto-attacking, they do have a lot of damage potential. Φίλε, είδαμε τον Hope να βαράει πριν. Αυτό το fight είναι το game. Και αυτό το fight είναι το game. Η Ambessa θέλει να πετύχει ulti πάνω σε κέριο ώστε να κάνει ο Γκάλιο ρο. Είναι να κάνουν το ίδιο με το Wukong, αλλά βλέπουμε ότι με το Wukong δεν δουλεύει. 2 φορές δεν έχει δουλέψει. Είναι σε καλή θέση ο Wukong. Το έκανε. Μπήκανε μέσα, είναι καλό fight. Έχουν πάρει ήδη 2 flash. Στο knock-up του Γκάλιο είναι inside, μετά είναι πάνω στο equalizer. Ποιος μπορεί να πάρει kills, γιατί ο Hope βαράει. Μπορεί να πάρει kill πάνω στο Zinzao, μετά είναι στακαρισμένος με tempo. Ο Γκούμερ στο style και δεν έχει flash. Κυνηγάνε τον Γκούμα, ο Γκούμερ κάτω, θα πάρουν kill και μετά είναι το kill για τον Hope. 2 kills, αλλά ο Δράκος πηγαίνει στην ομάδα των T1. Αυτό είναι Baron.
Είναι Baron. Ήταν τρομερό engage, παιδιά. Ήταν turbo engage γιατί πήρες flash από νωρίς από τον Kuma. Τον έβγαλες εκτός fight. Όχι, ποιος κάνει teleport. Όχι, ποιος είσαι η Anivia! Καέλ? It's cooked, he's dead! Και μετά ο Hop τυγάει τον Doran, ο Doran είναι dead. Δεν ξέρω αν μπορεί να γυρίσει για να πάρει κάποιο kill. Ρε, εσύ δεν σκάει τίποτα. Πού πας, κέρια, όχι! Ένα στην ένα δώρο, νόμιζα μόνο το eFood το κάνει, αυτό το κάνει και η T1. Είναι προσφορά! Τους τσίπησαν στο TP, ρε. Τους τσίπησαν στο TP. Δες εδώ ότι κάνει το fight όπου γυρνάει τα πάντα. Και μετά πηγαίνουνε, πεθαίνουν δύο στο δράκο, έρχονται οι άλλοι τρεις, πεθαίνουν και αυτοί! Δεν μπορεί να μπει μέσα. Πήρανε Baron, η διαφορά είναι 5K. Παιδιά, το series μέχρι τώρα είναι cinema, ok. Είναι super cinema το series. Αλλά ο Tarzan κάνει redeem τον εαυτό του, ok. Ο Tarzan σε αυτό το fight έκανε full redeem τον εαυτό του με το engage που πέτυχε. Γιατί δείτε εδώ ότι θα δούμε το teleport του Faker, δεν θα δούμε το fight. Ενώ θέλω να δω το άλλο fight. Okay, εδώ είσαι dead, ρε φίλε, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Και όχι μόνο εσύ. Έρχεται και η υπόλοιπη ομάδα να βοηθήσει. Sort of ability to get out of here means that AL pounce immediately, and even Hope here having the support of Kyle means that Doran can't really go aggressive on the play and hope that he can trade something back, and even Keria trying to again support a dying. Μπορώ να δω το προηγούμενο fight με τον Tarzan να μπαίνει μέσα, γιατί θέλω να δείτε πώς, ενώ είναι πάνω από τον τοίχο και ο Keria πάει να τον κάνει root για να μην τον αφήσει να κάνει engage, φλασάρει μέσα ο Tarzan και μπορεί να βρει το knock-up. Αλλά μας έδειξαν το fight που ήταν irrelevant, ρε φίλε, που ήταν κακό TP. Και τώρα εδώ σπλιτάρει το map, ο Γκάλιο μπορεί να μείνει mid για πάντα, γιατί έτσι κι αλλιώς ο Γκάλιο δεν ξεκινάει τα fights. Τα fights θα ξεκινάς με Wukong 3 στις 4 φορές. Οπότε ο Γκάλιο μπορεί να δώσει πίεση στο side και μετά αν γίνει κάποιο engage, κατευθείαν ulti. Okay, οι T1 έχουν ελάχιστο wave clear. Το wave clear τους είναι η Anivia και αν απλά βάλουν την Anivia σε ένα lane και πιέζουν και το άλλο ταυτόχρονα, βλέπετε εδώ, αυτό το wave θα κρασάρει. Το equalizer δεν παίρνει καν το wave. Μισό HP ήταν το tower. Βλέπετε το struggle. Ακόμα και το να πάρεις το cannon minion γίνεται ένα μικρό τραπετάκι. Το wave στο top έχει κρασάρει, ο Faker μένει mid. Τείχος να κόψεις την πίεση. Ωραίος. Η Poppy σταματάει το ultimate, το cannon θα πάρει το tower μόνο του. Push on Anivia always. That's why this Baron buff is so important for AL in their attempts to siege. The Baron buff allowing so much of this extra. Ο μεγαλύτερος εχθρός μου είναι τα cannons. Κάτσε ρε, αυτό το collector τρίτο στο Draven Opinions, μας αρέσει collector τρίτο. Εναντίον Wukong, Ambessa, Galio, Poppy. Tarzan takes a little bit of damage here, but again, it's nothing super serious. I don't know. Shanks leads the charge. Tier 3 turret drops. I don't know about that. Colossal smash from Shanks as AL is found their way into the enemy base. T1 scrambling, regrouping between the top. Θα προτιμούσα, φίλε, στο σημείο που είναι, θα προτιμούσα LDR, θα ήταν πολύ παραπάνω. Οπότε το ποσάρι κανείς δεν χρειάζεται, ρε. Δεν μπορείς να κάνεις 3 man pressure. Το play πάντα με τον Baron είναι να ανοίξεις 2 inhibs, ok. Αν καταφέρεις να ανοίξεις 2 inhibs είναι το top play. Αν σπλιτάρεις πολύ το map, δίνεις ευκαιρίες οι άλλοι να μπορέσουν να κάνουν κάποιο γρήγορο engage ενώ λείπεις. Mid lane's already down. Those two inhibitors within 10 seconds of one another, nearly perfectly synced up as anyone's legend take their exit. They look at that 40-second Drake timer and say, right. Δεν ξέρω εσύ, απλά για το collector τι εννοώ. Το collector δίνει lethality και δίνει λίγο lethality. Ο Wukong μέσα στα fights μόλις βγάλει GA μπορεί να φτάσει 160-150 armor. Η Ambessa μπορεί να κάνει το ίδιο, έχει ήδη armor και έχει high base armor. Το damage reduction που έχουν είναι πάνω από 50% εναντίον του Draven. Πάνω από 50%. Και ο Draven πρέπει να βαράει ό,τι βαράει ο Xin Zhao αν θέλει να βάσει το damage του. Απλά στέλνεις μαϊμού στο bot. Ρε, αν στέλνεις μαϊμού στο bot, δίνεις play όπου ο Keria μπαίνει μέσα με flash hook.
Οκ, η διαφορά στο Golden είναι τεράστια. Ήταν 5K. 5K σε 4v5 καλύπτεται. Παίρνεις 2 inhibs, ανοίγεις όλο το map. Και τώρα το game για τα επόμενα 5-10 λεπτά είναι δικό σου. Και κάνεις ό,τι θέλεις στο map γιατί έχεις απλά double priority από τα lanes. Οι T1 πρέπει να πουσάρουν πάρα πολύ deep, έχοντας ανίβια που ακόμα δεν έχει τα perfect items. Πουσάρει, αλλά θα τις πάρει λίγη ώρα. Καλά, παιδιά, και πριν είπα ότι θέλει θαύμα, αλλά το θαύμα έγινε. Οκ, το θαύμα έγινε. Η T1 πήρε fight. Βέβαια, τώρα το gold lead είναι πολύ μεγαλύτερο. Η Sivir είναι με 4 αντικείμενα. Και η Poppy τσαρτζάρει το χαμέρι. No more Baron though means considering Faker has the wave clear of an entire team as Anivia, he can take care of those super minions. Είναι low CS game, έτσι. Οι mid laners έχουν 250 CS στο 30 πριν μέσα ο Ταρζάν! Το στέλνει ευθεία, παιδιά. Τον double knock πριν καλό έχουν πιάσει τον Faker. Και μετά ο Γκάλιο απλά διαλύει ό,τι υπάρχει στο front πριν μέσα με το τον. Μπορεί να πιάσει 3 και μετά οι 2 είναι dead! Οι AEL άκουσαν πολλά, είναι έτοιμοι να πάρουν το game. Ο Γκούμα είναι κάτω, ο Ντόραν παλεύει για να πάρει κάτι πίσω, αλλά το μόνο που μπορεί να πάρει είναι ένα death. Ένα ακόμα δώρο από την AEL πριν τελειώσει το game. Και το 1-1 είναι γεγονός, παιδιά. Θα έχουμε σειρά. Δεν τελειώνει τίποτα ακόμα. Μας υποσχέθηκαν derby. Και θα πάρουμε motherfucking derby, okay? Θα πάρουμε motherfucking derby, let's go. Let's go. Ήτανε καλό perform από AEL. Οκ, ήτανε, παιδιά, καλό perform από AEL, καλό perform από Tarzan. Η T1 φαίνεται να είναι στο game, αλλά δυστυχώς το draft των AEL ήταν τόσο καλό, οκ, τόσο clean, που εσύ με αυτό το λίγο πιο spice που πήγες, έπρεπε να παίξεις τέλεια. Και 1, 2, 3 mistakes οδηγούν στο τέλος του παιχνιδιού. Το είδατε, οι T1 σε μια φάση κατάφεραν να πάρουν το game πίσω, φίλε. Αυτό ήταν achievement. Achievement. Hey, το series είναι cinema, εγώ αυτό πω. Το series είναι absolute cinema. Παιδιά, 10 λεπτά break. Το επόμενο game ξεκινάει σε λίγο, okay, 10 λεπτά break. Πρώτο το πήρε ο Faker, δεύτερο το έδωσε ο Faker. Δεν θα πω ότι το έδωσε ο Faker, φίλε, μόνος του. Πιστεύω ότι ο Faker έπαιξε άσχημα. Είχε μερικά misplays, αλλά ο Γκούμα είχε misplays πολλά. Okay. Ο Κέρια σε αυτό το game ήταν άφαντος. Αν συγκρίνουμε support για support, ο Κέρια που ήταν σε όλο το game. Δεν έκανε τίποτα. Το Nautilus δεν έκανε τίποτα. Εγώ πιστεύω ότι πηγαίνουμε από bot gap σε bot gap. Okay. Εδώ, φίλε, που φώναξα σαν μικρό κοριτσάκι. Για να κλατσάρει το game και μετά χάσαμε. Τσατ, αν δεν φωνάζεις, ρε φίλε, βλέποντας αυτά τα games, δεν φωνάξεις σε τίποτα. Το έχω πει, αυτά τα games εμένα με χαϊπάρουν άπειρα. Γιατί μπορεί να στριμάρω, αλλά μερικές φορές όταν βλέπουμε μαζί τα games, τα βλέπω σαν θεατής και όχι σαν caster. Okay, κάποιες στιγμές με χαϊπάρουνε σαν να είμαι απλά θεατής. Γι' αυτό μου αρέσει το game. Μερικές φορές λες, ξέρεις κάτι, γάμα ρε φίλε το cast, γάμα τα πάντα, απλά απόλαυσέ το! Πρέπει να με δείτε όταν κάθομαι μόνος μου και βλέπω Team Liquid. Οκ, βαράω μαξιλάρια, χοροπηδάω σαν τον τρελό. Εκεί είναι το hype. Παιδιά, ανοίγω το giveaway. Για όσους ενδιαφέρονται δίνουμε ένα. Οκ, δίνουμε ένα G. 3, 2, 1. Άσπρο. Παιδιά, άσπρο. Οκ, καθόλου κακό και μπορείτε να πάρετε συμμετοχή με τους πόντους σας στο Twitch. Το YouTube δυστυχώς δεν έχει giveaways, αλλά αν είστε στο Twitch μπορείτε να πάρετε συμμετοχή τώρα. Αν δεν έχετε πόντους, βλέπετε stream, μαζεύετε πόντους, είναι αρκετά φθηνό. Okay, βλέπετε ένα stream και έχετε μαζέψει 1000 points για να πάρετε μέρος. Οπότε G321, άσπρο, ολοκένουργιο headset, θα το κάνουμε και unboxing τις επόμενες μέρες, οπότε stay tuned. Είναι δυνατό, είναι δυνατό. Κλήρωση θαυμαστικό giveaway, παιδιά, είναι το command.
Hello Στέργιο, καλημέρα. Η Team Liquid είναι αμερικάνικη, ναι, αλλά είναι η ομάδα που υποστηρίζω από το 2012 που λεγόντουσαν Kers. Η AEL είναι η μόνη ομάδα που μπορεί να κοντράρει Genji. Αυτή τη στιγμή, ρε φίλε, στο bracket Worlds είμαστε, όλα παίζονται, αλλά όποιος κερδίσει εδώ, αυτός πιστεύω ότι θα πάει τελικό. And what I want to highlight, and what I love about these first two games, is that it feels like in game one there was a moment for every member of T1. Καλημέρα Δημήτρη, hello boy. Every member of AL, right? It was the early gang from Τσατ, diverting his την ευχαριστιόμαστε τη σειρά, ρε. Οκ, την κάνουμε enjoy τη σειρά. Γιατί θα πάει game 4. Θα μπούμε σε ένα σημείο που όλα παίζονται. Όλα παίζονται. Βλέπεις upset και KT vs Genji, να σου πω την αλήθεια, όχι. Η Genji με το πώς παίζει, τον χάσει best of 5. Yeah, when the Draven does not get ahead in this composition, which again, I think full credit to Tarzan in particular, because Wukong isn't expected to gank early. The fact that Hope was able to pop off, if Draven is playing from behind, Draven isn't playing the game, and if Draven is playing from even, he's also not playing the game. So really good job on shutting him down. T1's draft, I think, works kind of, but the Anivia, even though it makes sense into the enemy comp, I think didn't really work together that well with the rest, and Faker unfortunately also didn't have the best game. Okay, we'll see how it evolves. As said, the trepidation is in the air. It feels like we are staggering towards that, hopefully, 5-game series like we did at MSI. It is AL that throws down the gauntlet against T1 as we head into Game 3. A flash from Tarzan. The TPs though. Faker jumping into a spot that he should not be. He doesn't get slammed to the wall, but he's far back enough that he cannot stay alive. Hope runs after Doran. The auto attacks cutting through the rumble. A little bit more is needed, and a little bit more will be found. Carrier presents himself on a silver platter, and it's AL. Eaten good. Ace for the LPL squad. Δώσε μας Captain Flowers, παιδιά, Captain Flowers σε XTL Nero. I like it. Εδώ οι μάγκες top esports στο Κινέζι Fnatic change my mind. Ρε εσύ Fnatic, τι roster θα φτιάξει. Διώχνουνε τα πάντα, ο Μίκη έφυγε, ο Razork θα φύγει, ο Όσκαρ θα φύγει. Mid laner καινούριο ψάχνουνε, μόνο τον Upset έχουν κρατήσει. Ο Quad θα μείνει fly, δεν έχω ιδέα. Με ενδιαφέρει μόνο η Team Liquid. Και η Team Liquid θέλει να πάρει τον Inspired. Πλάκα, αν η TL πάρει Inspired και καλό το plane, θα πάρω COSTREAM για το LCS. Okay, αν η Team Liquid έχει καλή ομάδα, θα του στείλω να πάρω COSTREAM για το LCS και να στριμάρω Team Liquid. Βλαδίμηρος Κουρτίτης Fnatic, ελπίζω πως όχι. Δεν είναι καλό ζευγάρι Fnatic για τον Βλάδι. Ο Quid πήγε στο TL. Ο Quid πήγε. Οι TL έχουν bot και mid laner, τώρα θέλουν top side. Ο Inspired θα σταματήσει, όχι. Ο Inspired αυτή τη στιγμή, τι γίνεται. Είχε offers από Ευρώπη, αλλά η Ευρώπη δεν έχει αρκετά λεφτά. Οπότε δεν μπορεί να τον πάρει, φίλε, γιατί δεν έχουν τον budget να τον πάρουν. Και ο Inspired έχει πρόταση από Team Liquid, Lion, πώς λέγεται, την Αργεντίνικη, και FlyQuest. Ξέρουμε ότι η Lion έχει πάρα πολλά λεφτά, αλλά ξέρουμε ότι Team Liquid, επειδή το επόμενο παγκόσμιο γίνεται στην Αμερική, η Team Liquid θα ρίξουν τρελά λεφτά για να κάνουν roster. Οπότε μπορεί να πάρουν τον Inspired. Και αν θες να κερδίσεις αυτή τη στιγμή με το roster που έχει TL, φαίνεται να είναι το roster που θα κερδίσεις. Τα χαρτιά αυτό. Όταν βγαίνουν σε πώληση τα εισιτήρια για τον τελικό. Δεν έχω πάει σε κανένα event. Δεν έχω πάει σε τελικό, δυστυχώς. Στεναχωριέμαι. Πώς να διώξουν SQ. Δεν διώχνουν SQ με τίποτα, παιδιά. Ο SQ, ξαναλέω, ήταν μπορεί ο καλύτερος παίκτης χθες για την ομάδα της G2 στο πρώτο του τουρνουά. Ο Skewmon θα γίνει ο GOAT. Το είπα όταν πρωτοέπαιξε LEC, το λέω και τώρα. Ο Skewmon θα γίνει ο Jungle GOAT. Το ξέρω αυτό. Αλλά εντάξει, φίλε, όταν στην πρώτη σου χρονιά παίζεις τόσο καλά στο τελευταίο split του LEC
και εμφανίζεσαι, θα πω, εμφανίζεσαι στο παγκόσμιο, ενώ οι βετεράνοι σου και αυτοί τσοουκάρουνε, το παιδί έχει μέλλον μπροστά του. Και έχει πολύ μέλλον μπροστά του. Ο μόνος τρόπος να αλλάξεις τον Skewmont είναι να πάρεις εσύ τον Inspired, αλλά ο Inspired δεν θα έρθει. Οκ. Οπότε τα κρατάς αυτά. Πάμε ρε Πάσο. Πάμε ρε Πάσο μετά το μάθημα. Τι μέρα είναι σήμερα? Παρασκευή! Α, έχουμε ακόμα τέτοια. Οκ. Αλλά ναι, θα έχουμε μερικά ωραία roster moves. Τι χάζω μουσική είναι αυτή που παίζει? By the way, chat, ξαναενημερώνω, είμαστε στα 98% subs. Οκ, θέλουμε άλλα 2, τελευταία μέρα σήμερα για τα 100%, οπότε όποιος θέλει και απολαμβάνει το content μπορεί να κάνει ένα sub για να το πιάσουμε το goal. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά βοηθάει πάρα πολύ το stream και ταυτόχρονα παίρνει και διάφορα bonus. Όπως τα emotes, όπως το badge, όπως όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Ελευθερία 008, thanks για το follow. Πάμε σε ημιτελικούς. Ναι, Don't Gang, επιτέλους έχουμε σερί ημιτελικούς χωρίς break και μετά έχουμε μία εβδομάδα break. 리그랑 붙어볼 수 있는 거랑 여러 대회를 많이 볼 수 있다는 게 좋은 것 같습니다. 충분히 성장할 기대치는 높다고 생각하고 아직 να κάνουμε respect τον man. 3밖에 안 해가지고 BO5 다전제 나오면은 그때 잘하는 게 진짜 잘하는 거라고 생각해가지고 그때 좋은 모습 보여드리고 싶습니다. But να σας πω κάτι controversial για αυτό που έγινε σε αυτό το game. Οκ, στο πρώτο game είδαμε ότι η AL αφαίρεσε priority picks όπως το Rek'Sai και το Ryze από την T1. Και είπα πως αν φτάσουμε Game 4, η T1 μπορεί να έχει θέμα με τα Champion Pools. Αλλά καταλαβαίνετε ότι επειδή βγάλανε Anivia και Draven στο Game 2, πρακτικά έχουν ένα extra pick για το Game 4, γιατί το Anivia Draven δεν ήταν στο Champion Pool τους που περιμέναμε. Άρα αυτό, εφόσον το Series πάει Game 4 έτσι κι αλλιώς αυτή τη στιγμή, μπορεί να έχουμε πιο clean game αργότερα, να μην ζοριστούν τόσο εκεί. Εμείς τελικά θα κάνεις το τελικό IRL, όχι παιδιά, είναι πολύ νωρίς. Αν ήταν πιο αργά θα το έκανα, αλλά είναι πολύ νωρίς. Και θέλουμε ο πρώτος τελικός να πάει τάπα, αν κάνουμε IRL event. I really liked how the bottom lane played. Kyle had a lot of very big poppy plays for them to find picks and set them up. By the way, παιδιά, για τον Καλίστε που λέμε, αν θες να τον υπογράψεις, τώρα τον υπογράφεις. Γιατί αν δεν τον υπογράψεις τώρα και δεν του πάρεις το συμβόλαιο τώρα, του χρόνου ο Καλίστε θα κάνει renew το συμβόλαιό του για 3 χρόνια. Θα το κάνει πριν καν γίνει free agent. Θέλεις να τον πάρεις τώρα που του έχει μείνει ένας χρόνος και τώρα που η Casey έχει προβλήματα και μπορεί να τον πείσεις να έρθει στην ομάδα σου. Αν δεν τον πάρεις τώρα και του χρόνου Casey πάει καλά τελείως, ο καλύτερος μείνει για πάντα Casey. Θα πας τελικό. Όχι ρε, λέγαμε να κάνουμε τον τελικό σε net και να μαζευτούμε όλοι μαζί και να το δούμε. Αλλά not happening. Παιδιά, να μιλήσω με τα Village. Να στριμάρουνε το stream μου στο κινηματογράφο. Ας πούμε, μάγκες μου, βάλτε το link, θα παίξω εγώ στο σινεμά. Θα το ρίξουμε. Και θα λέω shout out to my fucking boys in the cinema. Θα λέω chat, να πω τη λέξη, αν θέλετε να πω τη λέξη, χειροκροτήστε. Θα χειροκροτάει το σινεμά. Πάμε draft. Trundle ban από το blue side. Παιδιά, είναι η πρώτη φορά όπου η T1 είναι στο blue side και μετά πηγαίνουμε με τα... Trundle και Alistar από το ίδιο side. Πάνε για Orianna Z. Yunara ban ψάχνω. Ψάχνω το Yunara ban που είναι.
And with the Orianna gone as well, it feels like a lot of those kind of picks that we started to see in the tournament with the Rise, the Talia now gone as well, are starting to be pinched massively in that mid lane role. And over on the T1 side, Έχω να το κάνεις εκεί το ποδοσφαίρου the του. Trundle first ban of the draft lets me know that T1's got to be looking at something tanky, Χόρκι. probably up there in the top side that they do not. Πανάρης Bard Yunara, chat. Εγώ δεν θα πάρω κανένα. Θα τους έδινα Bard first pick και θα έπαιρνα Yunara Nico και θα ήμουν και στο draft. Οκ. Αλλά το μπανάρεις. Το μπανάρεις, you chicken out. Or will it be anyone's legends able to get their hands on it? But that Bard that you mentioned, Dagda, it's through. Yunara is the final ban in the first 3. Chicken Here out. for anyone's legend. Remember, Bard is banned against Keria pretty much every game. He's kind of a miracle worker on this champion. Θα το πάρω το support, ρε. We'll see what kind of priority T1 want to place. Θα πάρουνε Jungler. Τι Jungler έχει μείνει, Vi. Αλλά Vi θες να πάρεις τώρα ενώ υπάρχει Ζάγια. Ωραία Cassandra. There's the Cassante locked in for T1. First pick, 7-16 so far at the tournament. It is one of the most picked champions. Εδώ θα μπορούσε ο Flandre να πάει Yorick. Οκ, είναι ένα από τα λίγα games όπου ο Flandre μπορεί να παίξει Yorick και να είναι ψηλό safe. Bard, το ακούω. Κοίτα, επειδή θα πάρει Bard ο Kael, ο Keria μετά πρέπει να πάρει Nico. Οκ. Αλλά όχι Jarvan. Είχα να πάω να πάρουν jungle στο 3, ώστε αν οι άλλοι πάρουν Jarvan να πάρεις το ticket που θέλεις, αλλά παίρνεις Jarvan από τώρα. Αν πάρεις Vi σε Bard είναι cook, δεν μπορείς να πάρεις Vi. Owner θα πάρει εδώ. Owner να φύρει. Τους κλέβουν τα picks, ναι, παίζουν έξυπνα με τα denies. Ziggs για την D1. Όχι το καλύτερο τους pick, αλλά παίζεται. Και θα πάρουν... Θέλουν setup για το Ziggs, Rel. Αν δεν πάρουν Rel μπορεί να το δούμε ban, ακόμα και επειδή είναι versus Bard. Αλλά θέλουν setup για το Ziggs. Και Nico ρε φίλε, αλλά αν πάρεις Ziggs Nico είναι πολύ AP. Βέβαια έχεις πολύ damage. Θα πάρει Vi εναντίον Bard, ενώ και η Ζάγια είναι open. Αλλά αν πάρει Ζάγια, θα παίξει Ζάγια σε Ziggs lane. Οκ. Το μοιράζουν έτσι, το ακούω. Είναι περίεργο, γιατί σε αυτό το game η Vi, αν πάρεις Ζάγια Bard, δεν έχει ultimates. Δεν έχει την βαρέσει, ρε φίλε. Με τίποτα. Αλλά αν βάλεις τη Ζάγια σε Ziggs, ο Ziggs μπορεί να βγει πολύ μπροστά, ο Ziggs παραμένει flex. Είναι risky. Είναι risky bet αυτό που κάνεις. I mean, it makes sense, right? Just try and make sure that you have a decent matchup on that bottom side. I am curious what they want to try and go for. Και ελπίζεις να μην το πληρώσεις εδώ. I think the best answer, just given what's on the opposite side, but a T1 can easily start to focus away those. Ναι, αλλά πήρανε Ziggs και δεν πήρανε Nico. Εμένα αυτό τώρα με κεντράρει λίγο παραπάνω. Ότι προτίμησαν να πάρουν Ziggs. Yeah, I'm also thinking like Jhin or something like that, maybe for AL, for Hope. You know, that's a champion that can follow up on a lot of these plays with Casio ban. Πιστεύω ότι η Aurora είναι top, ναι. Πιστεύω ότι η Aurora είναι flex. Getting rid of the Cassiopeia though, it looks like T1 not convinced that this Aurora is going to be going towards the mid lane to Shanks. I think it might be going in towards that top side to match up against Doran. Τι μπορεί να παίξει ο Faker εδώ. I think with the Rek'Sai gone as well, maybe they're a little bit more nervous, but I keep my eyes on more things like the Gwen and that. But there's that Pike, that other roaming support that you were talking about, Kobe. Take away another one. T1 Pike won't show up in this game. T1 Pike. The last one from T1's ban though. Άρη Vi έχει έχει potential. Βλέπετε ότι ήδη τα picks είναι στενά. Το Kai'Sa μ' αρέσει. Γιατί βγάζετε mobile. Θες να τον κάνεις να πάρει Ζάγια, okay. Θες να τον αναγκάσεις να πάρει Ζάγια. Γιατί ξέρεις ότι αν πάρει Ζάγια παίζεις το παιχνίδι σου. Because he's jumping around to quite a few different choices. I mean, banning the Kai'Sa is good. That also is a big threat. It also has, you know, follow-up potential for some of those dive angles. So very valid there as well. Πρώτα το MF το θέλει, αλλά θα δυσκολευτεί. Μην πάρεις Jhin, ρε φίλε, από αυτά που έκανε Hover είναι το αυτό που δεν μου αρέσει καθόλου. Το Jhin δεν με ενθουσιάζει σαν pick. Σαν pick. Again, now it's kind of on Flandre, I feel like, to have a little bit more
damage coming through from that top side. So I think I would be looking at things like the Gwen or a Jax, decent matchup into that top side, and can provide enough of that DPS in fights as well. Το Άρη πρέπει να παιχτεί εδώ. Right, T1. Let's see what we're going to get here from that support, from that mid lane. We mentioned earlier maybe wanting. Δηλαδή δεν έχει κανένα τρελό spicy πίκο faker. Όπως το Anivia. Χέρι του Θεού. Χέρι του Θεού versus Bard. Bro, τι γίνεται με το combo της T1. Τι γίνεται με τα draft της T1. Κι άλλος παίρνει Silas. Αλλά το παίρνει semi-blind. Tristana mid. Okay, listen to me, Sanks. Aurora top, Tristana mid. Το κάνεις και έχεις game. Και αυτό, αλλά και το Tristana μ' αρέσει. And it is going to be Shanks here, looking to lock in one of those melee carries. I really like this adaptation here if they go towards the Yone. It gives you a really strong match. Ξέρεις κάτι, είναι AD, είναι mid, είναι Aurora flex. Η Tristana μου αρέσει ακόμα, okay, γιατί η Tristana εδώ κάνει cancel το ultimate της Vi, έχει τρομερό matcha πάνω στον Silas, μπορεί να παίξει side lane, και αν δείτε το side lane της T1 είναι λίγο weak, με τον boss μπορούν να ματσάρουν άτομα στο center. Θα μου πεις, Νίρο, side μπορεί να παίξει και ο Yone, καλό matchup στον Silas είναι και ο Yone. Το ακούω. Οκ, εννοείται πως το δέχομαι. Είναι παρόμοια η λογική. Αλλά για κάποιο λόγο μου κλίκαρε εδώ τώρα. Λοιπόν, ποιος κοιτάει Game 3, T1, AL. Παιδιά, φύγαμε predictions. Φύγαμε predictions. Μην κάνετε disrespect το χέρι του Θεού από την Κορέα, παιδιά. Το χέρι του Θεού από την Κορέα είναι πάντα το μεγαλύτερο χέρι. Λοιπόν, παίζω ads, να μην παίξουν μέσα στο game, παιδιά, ελπίζω να είστε έτοιμοι, θα δούμε gameάρα μπροστά μας. Οκ, σε δαιμόνιο παιχνίδι, βάλτε predictions, μην τρέπεστε, βάλτε και λίγους πόντους. Σήμερα μπορεί να είναι η μέρα που θα σπάσουμε το ρεκόρ για τα περισσότερα predictions. Το Yone μόλις βγάλει Blade έχει καλό παιχνίδι, αλλά είναι μόλις βγάλει Blade. Λοιπόν, μου κάνει εντύπωση ότι σκύπαραν λίγο στο draft για να πάνε Ziggs, αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Ειδικά για μια ομάδα όπως η T1. Είναι περίεργο. On these big stages at this highest level of competition, momentum can be so very powerful. Στο draft έχεις πάρει Cassandra που ήταν full prio, respect. Αλλά έχεις Ziggs Vi εναντίον Jhin. Αυτή η Vi θα παίξει με πολύ deep web flanks για να πιάσει τον Jhin. Αλλά είναι draft που ο Yone μπορεί να κερδίσει αν είσαι λίγο μπροστά. Αν δούμε τα engage των δύο ομάδων. Αν δούμε τα engage για τις δύο ομάδες, η μία ομάδα έχει Jarvan, Aurora, Bard. Κάτσε εδώ, αν πιάσει κανένα Q ο Bard μπορεί να έχουν θέμα η T1. Εδώ Yone σε Silas στο Aurora. Και τα δύο καλά είναι για το lane, αλλά θες να φλεξάρεις την Aurora να την πας top lane. Δεν θα στείλεις τον Yone σε Cassandra, γιατί ο Cassandra θα κάνει πάρα πολύ άρμορο. Δεν πήγε back ο Sanks. Ρε Sanks, μήπως να πάμε back. Ο άλλος πετάει τα chains. Get ahead in this mid lane, but I think again, as you're saying, like anyone's legend, they're trying to abuse on this bottom side of the map, especially as Kael has the range advantage. If he can get some auto attacks onto Gumayushi, that's where he can start to put the pressure down. Α δούμε, παιδιά, για μένα όλο το game είναι ο Ziggs. Ωραίο το χέρι του Θεού. Ευχαριστώ για το trade. Είναι το χέρι Θεού, είναι Ziggs. Το series μέχρι τώρα είναι πολύ focus στο bot lane. Γιατί εκεί πέρα υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Ισχύει ότι το Yone μπορούσε να τον baitάρει να το πάρει ο Faker με το recent performance. Bro, τι γίνεται. Το μπόμπο, φίλε! Hook στο satchel μέσα στο tower. Η T1 παίζει μπάσκετ στο bot lane.
and nearly results in first blood. Yeah, that one was exciting there. Lands it, gets the bounce back, the satchel charge. Into the tower shot. Οκ, ήτανε το mega bombo. By the way, χέρια ψήνεσαι να στοχίσεις ρε φίλε κανένα hook. Γιατί τα έχεις πετύχει όλα. Λίγο κάρφωμα, ήταν σαν τα alley-oop που έκαναν οι αδερφοί Αντετοκούμπο. Αλλά στο τέλος ο Θανάσης δεν κάρφωνε. Μα σε αυτό το matchup, όταν τρως knock-up με Aurora προς τα πίσω από το Q του Κασάντε, κάνεις E και το E ακυρώνει το knock-up και είσαι πάντα μπροστά από τον Κασάντε και μπορείς να παίξεις το trade. Οκ, είναι καλό matchup για Aurora. Η Vi είναι mid, κοιτάει να κάνει Q flash μόλις ο Shanks παίξει λίγο μπροστά και το κάνει, αλλά δες που είναι οι άλλοι στο bot lane. Το άργησε το flash. Το άργησε το flash, αλλά μετά μπράβο στον owner που δεν γκρίνταρε, γιατί εδώ αν ο owner flash μέσα ήταν dead. Ωραίος, κοίτα, μέχρι τώρα ο Faker πετυχαίνει όλα τα chains, ο Keria πετυχαίνει όλα τα hooks και ο Keria πετυχαίνει όλα τα hooks εκτός από ένα, οπότε το game πάει καλά για την D1. Δεν ξαναμιλάω. Τι είδες εκεί, Λεβέντη μου? Τι είδες εκεί? KL should be able to have that help to pick up a lot of this wave underneath the tower before he looks for his first reset. And we did get that swap that we're looking Έχει teleport ο Shanks, εντάξει, αν έφυγε δεν θα είχαν πάρα πολλά CS. Παιδιά, εδώ το recall δεν κερδίζει κάτι mad, να ξέρετε, δηλαδή το σταμάτησε, έχει teleport, μπορεί να παίξει το lane του μια χαρά. As you recommend Jarvan just Usare Jim Cal. re-clearing here. You don't want to be too inefficient. So get those camps respawning once again. Tarzan just clear on down to the bottom side of the map. Σουαπάρουν back ο Jhin vs Cassandra είναι από τα picks που δεν μπορεί να του κάνει πάρα πολύ ζημιά, γιατί τα damage του Jhin είναι πάρα πολύ predictable με το πώς έρχεται, το περιμένεις. Άρα ο Cassandra μπορεί να δώσει ασπίδες ακριβώς στο timer του τέταρτου, να το μειώσει αρκετά. Παιδιά, ο Faker πώς φαίνεται ότι είναι ρε φίλε μεγαλύτερος σε ηλικία. Καταλαβαίνει ότι η γνώση είναι δύναμη και αντί για να πάρει σπαθιά και δαχτυλίδια για να κάνει fights, παίρνει βιβλία. Οκ, θέλει να κερδίσει τον Shanks με τη δύναμη της γνώσης. Και δείτε εδώ πόση γνώση έχει ρίξει πάνω στον Shanks. Το hook είναι καλό, παιδιά, το Chainsis είναι φανταστικό, αλλά δεν υπάρχει damage. Αλλά γνώση. Κάτσε, το Rocket Belt έχει 3 βιβλία. Αλλά μπορεί να φύγει. Έχει πάρει το heal. Ο Shanks έρχεται από το side. Έχει ulti! Μπαίνει μέσα και τσιμπάει τον owner. Πώς την πληρώνει ο jungler για τα αμαρτήματα του mid laner του. Μία ιστορία όσο παλιά όσο ο χρόνος, παιδιά, ο Faker είχε 6 σε ένα minion. Οκ. Είχε 6 σε ένα minion, του έχουν ρουφήξει πολύ XP. Και ο Shanks είχε 6, εκεί πέρα ήταν το τελευταίο minion που πήρε, παίρνει 6, μπορεί να μπει μέσα στο play, δημιουργεί, παίρνει flash και σκοτώνουνε. Εδώ αν ο Faker είχε ulti, μπορούσαν να το γυρίσουνε. Καλώς είναι και εγώ αυτό είχα σκεφτεί στην αρχή. Cassandra πάει για 2v1. Ο Cassandra είναι crazy. Doran. Yeah, Doran's not loving this 1v2 situation. Deadly Flourish doesn't hit him, so he does manage to get back to safety with a little over half his HP remaining. Κοίτα, αυτό πολύ σημαντικό για τον Τζινάκο, όπου σε αυτό το game ο Jhin θέλει items, okay. Καταλαβαίνετε πως οι αντίπαλοι είναι σχετικά beefy comp. Έχουν πάρει Blitzcrank, Sylas, Vi, Cassandra, όλοι τους θα βγάλουν κάτι defensive, όλοι τους θα πάρουν HP, όλοι τους θα είναι ψηλοτάνκι. Οπότε ο Jhin για να παίξει το game θέλει αρκετό damage, θέλει gold, θέλει να φτάσει στα 3 items στην νωρίς. Και αυτό το kill βοηθάει σίγουρα με αυτό. Βέβαια ο Ziggs μου αρέσει ότι εδώ κερδίζει το 1v1, okay. Ο Guma πιέζει στο 1v1 συνέχεια τον Flander και οι AL δεν κάνουν swap back. Συνεχίζουν να παίζουν αυτό το 1v1 matchup.
And that's why T1 tried to attack the mid lane, because this like Jarvan-Yone combo is so potent together. And if they could get Faker into a lead, that could actually shut down some of that combination. But now AL, having that kill go across, restabilizes this lane in favor of anyone's legend. And they're even shifting Shanks now up towards this top side as the Void Grub spawn. They want to really hammer home how strong they are right now. Πάρε για Voids. Έχουν πάρει Δράκο, πάει για Voids. Εδώ ο Flandre τρεϊντάρει επίτηδες, οκ. Δεν πάει για να σκοτώσει, πάει για να πάρει HP, priority και για να πάρει λίγο παραπάνω πίεση στον αντίπαλό του. Και αυτά είναι free Voids, free objectives. Teleport υπάρχει. Όχι, και το bot είναι γυμνό, που σημαίνει ότι ο Κασάντε θα φτάσει στο tower, μπορεί να πάρει ένα plate. Παιδιά, δεν έχει τα Voids, αλλά είναι λίγα extra gold πάνω σε ένα πίκο που θα γίνει πάρα πολύ tanky και μεγάλο πρόβλημα στη συνέχεια του παιχνιδιού. Ο Γιώνα κατεβαίνει κάτω. Να σας πω κάτι. Δείτε λίγο το build του Κασάντε. Okay, Magic Resist και HP, λίγο Armor. Αν βγάλει Full Magic Resist και πάει για πρώτο item... Δεν θα συμφωνούσα να πάει πρώτο item Full Magic Resist. Εντάξει, το βλέπω να πηγαίνει πρώτο item... Πώς το λένε? Το MOV. Jackson. Okay, βλέπω πρώτο item Jackson. Θα λέγω ότι ο Γιόνε με Blade είναι καλό matchup. Αλλά θα έχει βγάλει Armor μέχρι το Blade. Nice hook. Και μετά τον τσιμπάνε, δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό έτσι. Ο Bard δεν έχει το level 6, δεν μπορεί να βοηθήσει. Άφησε το portal, το portal δεν μπορεί να πάρει κανείς για να φύγει μακριά. Ενώ στο top lane ο Faker παίρνει πολύ HP τον αντίπαλό του. Ο Keria μέχρι τώρα παίζει insane παιχνίδι. Να το πούμε και αυτό. Ο Keria τα hooks του είναι on point. Είναι φανταστικό ότι κάθε φορά που πετάει αυτό το χέρι θα βρει κάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ο κορεάτικος Blitzcrank θυμίζει ελληνικό Blitzcrank. Ο Blitz του Keria μου θυμίζει μία πρώην που μου έβαζε... What the fuck? Could be a big deal if he can get it before the next dragon fight. Honestly, across the board, the 100 spikes for AL are terrifying. Sundered Sky for your Tarzan. Andre going to have a ton of burst as well when he gets towards his Hex Protect Gunblade. And the fact that he's able to with these three boys continue to put pressure on side lanes. Ομπάμα, εγώ δεν είπα τίποτα, ρε φίλε. Είπα ότι το Keria Blitzcrank θυμίζει μία πρώην του Del Arts. Kyle on the Bard, almost level 6. No tempered fate available. Ο Jhin έχει flash στον Drake, αλλά flash δεν έχει και η Vi. Και τα fights ειδικά παίζονται πάρα πολύ all-in. Okay, και οι δύο ομάδες έχουν μεγάλα cooldowns όπως Ziggs ult, Vi ult, Cassandra, από την άλλη Jarvan, Yone, Aurora. Μπορούν να κερδίσουν, αλλά η Vi τώρα ξεκινάει να έχει προβλήματα. Okay, τα προβλήματα ποια είναι, chat? Το ult Bard. Okay, όταν ο Bard δει Vi ulti, μπορεί να το ουλτάρει κατευθείαν και απλά θα έχει ένα στάσιμο target χωρίς flash έτοιμο να πεθάνει. Θέλει προσοχή. Πρέπει ο Jhin δεν έχει item. Ο Jhin πρέπει να έχει item. Οι, παιδιά, πάμε να δούμε το play. Το έχω πάνω στον Tarzan. Θέλω να κάνουν engage. Το ulti Bard που λέγαμε χρησιμοποιείται, ο Owner δεν τρώει το stun βέβαια. Και μετά γυρνάνε πάνω του. Πάρα να τον κάνουν burst όσο ο Yone πιάνεται και μετά ο Sylas πιάνει με το ultimate δύο άτομα. Το re-engage γίνεται, αλλά T1 το έχουν στον πάρει μέχρι τώρα. Έχουν πάρει πάρα πολύ HP και ο Shanks προσπαθεί να φύγει μέσα από το τοίχο με το knockout που το πετυχαίνει. Αλλά πάλι τα δύο kills περνάνε στην D1. Σωστά παιγμένο fight. Και η ultimate της Vi, ενώ είναι στον αέρα, δεν την κάνει stun. Και ο Tarzan μπορεί να δίνει όλα τα cooldowns, αλλά δεν υπάρχει follow-up.
Κάτσε, θέλω να δω replay, ήταν λίγο χαοτικό fight. Πώς γίνεται να μπορεί. Πώς γίνεται η Vi να τανκάρει τόσο. Είδατε πόση ώρα έμεινε μπροστά, πόση ώρα τάνκαρε αυτή η Vi και δεν έπεφτε. Καλημέρα, Βαλσέλο. Δείτε πόσο μπορεί να μείνει μέσα. Εδώ κλασικά hook, κέρια. Ευχαριστώ, παραγωγή, δεν ήθελα να το δω έτσι κι αλλιώς, ρε. Βαρετό ήταν το play. Άρε γκούμα, τζούκαρες εδώ, ωραία, αλλά δεν μπορείς να ξεφύγεις. Ήσουν overextend. Ήσουν overextend. Their second kill. I tell you, mid lane is a dangerous place in this series. It is a dangerous place, especially. Και είναι kill για τον Jhin. Ο Jhin έχει Ghost Blade και λογικά θα έχει και λίγο part από το Rapid Fire Cannon στο back. Η ultimate του Yone, εδώ πρέπει να δείτε ότι... του Faker. Ότι ο Yone θέλει να κάνει combo και μετά ultimate στη Vi. Αλλά για αρχή, στο replay δεν το είδαμε. Κόβεται από το W Cassante, δεν μπορεί να ουλτάρει και μετά τρώει ulti bard από τον Faker. Και πάλι δεν μπορεί να ουλτάρει. Και αργεί πάρα πολύ να βγάλει το value του, δεν σκοτώνουν τη Vi. Και έτσι μπορούν να αμπιουζάρουν το αριθμητικό πλεονέκτημα που έχουν. Ήταν πολύ καλό fight από την One. Μηχανικά παιγμένο όπως πρέπει. Βέβαια με αυτό το kill, πολύ μικρές διαφορές, αμελητές διαφορές στο παιχνίδι. Τρομερό derby, παιδιά, είναι το πρώτο series που είναι τόσο derby 3-3. Less than 60 seconds until the Rift Herald spawns, and you can see T1 setting up in the area first, and it's so scary to be second to the objective when the enemy team has Blitz. 100% agree, especially when they've got all the follow-up of a Ziggs ultimate. We have seen how much damage Ziggs can do at this tournament. Owner as well on the Vi is ready to pounce, and they have the early positioning inside the pits. Control ward goes down as well to make sure that they have the possibilities of looking for. Η Aurora παίζει με ένα περίεργο build, παίζει με το Burn build. Εδώ ο Shanks τρέμει για τη ζωή του. Οκ, τρέμει για τη ζωή του όπου και αν βρίσκεται. Of a potential dive up towards this top side. And I think at this stage it may be too difficult for AL to approach. Yeah, whenever Yone leaves his spirit underneath the turret and then goes. Κοίτα, ο Hope τώρα έχει flash, αλλά έχουμε δει το flash. Δεν σημαίνει πολλά όταν ο άλλος παίζει καταπληκτικά γύρω από εσένα. Αν ο Blitzcrank καταφέρει να κάνει hook ή να φτάσει μιλή πάνω στον Jhin χωρίς να κάψει τίποτα. Τον πιάσανε. Δεν πέτυχε αυτό όντως. Huge. Αλλά πάλι μπορεί να έχει θέμα, παιδιά, το κόμπερ πάνω του. Ο Keria μπορεί να κάνει hook, αλλά βάζει τον εαυτό του σε μια κακή κατάσταση όπου τρώει και άλλες σφαίρες. Και καίει και το exhaust. Αυτό το Bard ulti μπορεί να φάνηκε καλό, δεν πετυχαίνει τίποτα, αλλά είναι όλοι εκεί σύσσωμοι οι AL για να παίξουν το objective. Ο Doran είναι ακόμα bot lane. Ο Doran δεν ήρθε στο rotate και μετά το top lane μπορεί να χάσουν και tower. Χάρουνε πολλά objectives στη T1. Χάνουνε πάρα πολλά objectives στη T1, ρε. Χάσανε πάλι μπότες. Ο J4 πάει για cleaver. Καλό είναι το cleaver δεύτερο, μετά το cleaver θέλει stanky items. Θες το cooldown, το armor shred να βοηθήσει τον Jhin και τον Yone. Δυστυχώς ο Jarvan σαν pick χρειάζεται μπόλικο. Γενικά έχω εξηγήσει σε άλλο stream ότι οι junglers μπορούν να βγάλουν cooldown στα δύο πρώτα αντικείμενά τους. Γιατί το τρίτο αντικείμενο για τους junglers συνήθως είναι Guardian Angel. Αν δεν βγάλεις cooldown στο 1-2, δεν θα βγάλεις cooldown ποτέ και το pick σου θα είναι λίγο κακό. Jarvan χωρίς cooldowns δεν μπορεί να κάνει σωστά combos πάνω σε μια σημαία. Και τα fights του είναι πεσμένα, οπότε αμπιουζάρεις τα δύο πρώτα spikes σου για εκεί. Δεν και όχι Sojin. Το είπαμε γιατί θέλει να σετάρει με damage στην ομάδα του. Το cleaver κάνει enable τον Jhin όταν ο Jhin δεν έχει last whisper, γιατί ο Jhin εδώ τι κάνει. Μπορεί να πάει Humus, Rapid Fire, μπορεί να πάει LDR, θα το πρότεινα, αλλά μπορεί να πάει και Infinity και με το penetration του Jarvan να είναι σεταρισμένος για τον damage που θα κάνει.
trying to attack the side lane at the moment. Owner kind of trailing here. But και τον Γιόνι, και εννοείται και τον Γιόνι. Και η Vi κάνει το ίδιο. Έχουμε πει πολλές φορές ότι όταν παίζεις Ziggs με AP mid laner, ο jungler σου θέλεις να έχει penetration και είτε πρέπει να είναι κάποιος Wukong με το Q ή Vi που έχει το καλύτερο penetration από οποιονδήποτε jungler λόγω του W. Ώστε το physical damage σου μπορεί να μην είναι πολύ, αλλά μπορεί να μπουσταριστεί. HLL Herald κάνει spawn στο mid lane, δεν θα κρασάρει καν. Καλύτερα να το βάζει στο top lane για να πάρει πίεση. Αλλά μετά πάμε να παίξουμε fight Mountain Drakes, παιδιά. Οι Mountain Drakes σε αυτό το game είναι super. Είναι πολύ καλό all για το game που βλέπουμε. Okay, keep your eyes on Keria, keep your eyes on either one of the Bard ultis that could fly out here. Flandra hanging back near the tier 1 turret in the mid lane for the side of AL as the dragon is already down to half HP. T1 trying to decide where to go. They're staying nearby for now as Faker... Πάρε να πάρουν mid εδώ, Flandra θα ρίξει ulti. Όχι, πάει για normal wave clear, θα χάσουν tower, αλλά παίρνουν δράκο. Το έριξε, wait, το έσωσε. Κατάφερε να σώσει το tower. Wait, έχουν Ziggs, I forgot. Ο Ziggs πήγε και πέταξε W. Για μια στιγμή λέω, όπα. Oh my god, double bombo. Keria. Χίλια συγγνώμη σε γιατί είσαι εκεί. Γιατί ο Keria ήταν εκεί, δεν θα μάθουμε ποτέ γιατί είναι dead. Δεν θα μας το εξηγήσει. And T1 thought they were going to get the better of the money exchange here. They decide, okay, fine, you've got the Drake, we're going to delay you by using the stolen Bard ult, and we'll take mid. Τι ψάχναν εκεί, δεν υπήρχε λόγος να πάρει vision. Μόλις πήρε στο tower mid και οι άλλοι είχαν κάνει take, δείτε πόσο vision έχουν βάλει για να καταλάβετε τι εννοώ. Δείτε vision που έχει βάλει η AL στο bot side. Υπάρχει ένα μπλε ward στο river και όλα τα υπόλοιπα κόκκινα. Το να είσαι εκεί δεν έδωσε το απαραίτητο value στην ομάδα σου. Και ο Τζινάκος είναι 3-1. Okay, 3-1 πριν καν πιάσει τα μεγάλα spikes. Το ένα blue είναι στο jungle τους, ρε. Όλο το river, όλο το area έτσι είναι κόκκινο. Keria doing his work to try and create at least one side of that mid lane where you can lean to, where you can stay safe, but the wards are hard to keep up. As soon as you Ο Γκούμα είχε καλό πρώτο game. Το θέμα είναι πως ο Ziggs δεν ήταν ποτέ το νούμερο 1 pick του, αλλά ο Ziggs σε σωστά comms είναι εύκολο να παιχτεί. And we're getting closer to those second item power spikes. The first man there is Hope on the Jhin. It's one advantage that Jhin has over τώρα λίγο other vision. carries his itemization. Αλλά είναι στο bot side, ο Atakan βγαίνει και ο Keria είναι πρώτος. Keria πρέπει να προσέχει. Okay, καλύτερα να προσέχει. Blitzcrank Redemption είναι αρκετά squishy. Αν ξεκινήσουν οι AL fight πάνω στον Blitz και όχι ο Blitz πάνω στην AL, ο Blitz είναι μισό pick. Μισό pick, thank you Αντώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα 10. Σηκώνει το one φέτος, κάτσε να τελειώσει το σημερινό series. Ωραία, Cleaver ο Jarvan. Άρα η Vi είναι κοντά στο Cleaver. Λοιπόν, Spikes, ok, Spike review. Ο Flandre θέλει Liandris, ο Shanks θέλει ολόκληρο το Shield Bow. Ενώ από την άλλη ο Faker πάει διπλό αντικείμενο μαζί, δεν θα κλείσει δεύτερο item πριν το fight. Και ο Honor θέλει Black Cleaver. Ok, αυτά τα Spikes οι ομάδες είναι even, βλέπετε πόσο κοντά είναι στα αντικείμενα. Αλλά εδώ αν είσαι T1, έχεις τον δυνατό Ziggs. Ο Jhin δεν είναι ακόμα powerful. Θα ήθελε τουλάχιστον ένα BF sword ακόμα για να πούμε ότι είναι καλά. Και η T1 μου αρέσει ότι εδώ ρε φίλε δείχνουν λίγο τις μπάλες τους και πηγαίνουν ευθεία και να κάνουν contest. Τώρα. Φλασάρι. Αλλά το flash δεν το κατάλαβα. Πήγα να πω ότι ο Shanks τον έκανε outplay μηχανικά. Αλλά αυτό το flash στο τέλος δεν το κατάλαβα. Στο τέλος φίλε, ο Doran παίρνει flash για flash και ψάρει το wave. Δεν ήταν κακό. Ok, καθόλου κακό από τον Doran. Αν δεν έπαιρνε το flash, θα λέγαμε ok, γιατί το έπαιξε ο Γιόνε, αλλά πήρε το flash, οπότε όλα καλά. Δεν καταλαβαίνω τι φοβήθηκε. Παραγωγή replay. Παραγωγή αργής.
Still though, I think this is a mortal shield bow on reset here for Shanks, so he's going to be One shot με full armor problem. Hey, that's Cassante for you. So if I'm AL, this is kind of the window. Ρε, αν ο Jin στο recall πάρει BF, η AL είναι καλά. Item spikes and also that ult advantage. Yeah, it's the 2-item power spike on everybody that's not a support, for everybody except for Faker. Tempered Fate. Wait, μπαίνουν μέσα. Ο Keria είναι cooked. Ο Keria προσπαθεί να κάνει peel το fighter, θέλουν να πιάσουν και τον κόμμα που κάνει flash εκτός, μπαίνει μέσα, ο Yone κόβεται. Πολύ ωραίος τόπος, Sanctor είναι 10 HP. Και ενώ ο Keria είναι κάτω, μπαίνει μέσα 81. Ο Faker, πανέμορφο ping pong, μπαίνει μέσα με τα chains, μπορεί να πάρει το kill. Και ο Flandres σε ένα deep web flank πάνω στο κόμμα για να πάρει το kill. Τα cooldowns καλά, το Burn δυνατό μπορεί να πάρει το kill του, ναι, και μετά ο Hope κυνηγέται από τον Honor. Αλλά ο Honor βλέπετε δεν σκοτώνει, παιδιά. Ο Faker εδώ παίζει μαεστρικό Silas, πολύ όλα cooldowns. Ωραίο κόμπο από το Flandre. Αν ο Flandre βρει cooldowns μπορεί να πάρει και το kill, αλλά όχι, παιδιά. Ο Faker με ulti Aurora έπαιξε το καλύτερο Aurora που έχω δει μέχρι τώρα. Faker fight ήταν αυτό, Faker fight. Για κάθε death του Keria 10 μπιτάκια. Πάμε. Εδώ. Για καταλαβαίνετε ότι όποιος σταμάτησε το ultimate του Yone είναι MVP. Καταλαβαίνετε ότι εδώ ο Silas μου σμερφάρισε να μην υπάρχει αύριο. Άρε Faker. Άρε Faker. Πώς ακριβώς τους κουβαλάς! Αυτός ο άνθρωπος αρνείται να χάσει, φίλε, μερικές φορές αυτά τα picks. Χαλασμένο χέρι. 45 χρονών, αλλά ο Silas είναι Silas. Βέβαια κι άλλος δράκος. Πάει last whisper, Jin. Πιστεύω ότι θέλει Infinity με το κόμπο που έχουνε. Άρα δεν πειράζει. Θα αρχίσει να σπαϊκάρει πολύ. Ο Jin θα αρχίσει να σπαϊκάρει πολύ επειδή πηγαίνει LDR. It also shows, though, for anyone's legend, like they have a very strong wombo combo, but the pieces kind of need to be put into place correctly. Εσείς το θέμα είναι ότι δεν είναι ότι ο Keria κουβαλάει, δεν είναι ότι ο Guma κουβαλάει, δεν είναι ότι ο Doran κουβαλάει. Ο Honor έπαιξε καλό fight, αλλά ο Faker έπαιξε όλο το fight. Το έπαιξε perfect. Economy incredibly important for anyone's legend in these upcoming fights, because if they can get a mountain soul for themselves, σε ένα game που φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο για αυτούς, να το πούμε και αυτό, ότι φαίνεται το game πάρα πολύ δύσκολο. Το soul όμως είναι value. Okay, το mountain soul πάνω σε Yone, πάνω σε Jarvan, ειδικά όταν δεν έχεις το full burst damage, δηλαδή το fight ήταν μεγάλο και τα extra stats θα παίξουν ρόλο καθ' όλη τη διάρκεια του. For AL. And remember, Dragon Souls are worth about 4,000 gold's worth of stats. So if you then manage to take that after winning a fight, all of a sudden, things feel largely catapulted the other direction. So T1 is going to try to keep building this gold. Τι γίνεται, φίλε, παίζεις με το ένα χέρι, καταλαβαίνω, αλλά τι πάθαμε, 1.200 πίσω. 1.200. And honestly, AL, yes, they got first turret of the game. That earned them feats. It was that top lane tier 1. They have not taken another turret for the rest of the game. Πολύ ωραία games. 3.000. Οκ, 3.000 gold διαφορά. Και είναι όλοι συσσωρευμένοι στο top side με καλές διαφορές στο jungle mid, το top lane Cassante με gold lead είναι πάντα καλό γιατί έχει φθηνό buildάκι. Τον έκοψε. Γιατί του κάνει stall το cooldown στο Q και φεύγει. Άσε ρε που έφυγε! Ο Flandre. Και την πληρώνει ο top laner για τα ματήματα του jungler. Ο Flandre δεν περίμενε ότι μπορεί να γίνει στόχος. Παιδιά, πίστευε ότι είναι safe. Λέει, OK, πάνε πάνω στον Tarzan και ο Tarzan ενώ μπορεί να κάνει combo clean. Και να φύγει μακριά, και να περάσει τον τοίχο στο όριο. Πιάνεται ο top laner του. Όπως κάνεις wave clear versus Ziggs, γιατί το tower πέφτει και με τα ίδια φορά πηγαίνει 4 χιλιάρικα. Και ο Ziggs αυτό το tower θα το κάνει για πρωινό. Ούτε καν το passive, ούτε καν το W. Το πήρε με straight up φάτες. Faker τι κάνει.
Δεν έχουν damage. Δεν έχουν damage. Ρε φίλε, ακούστε με λίγο. Ο Hope στο πρώτο game παίρνει Ezreal. Δεν κάνει damage. Στο τρίτο game παίρνει Jhin. Δεν κάνει damage. Hope. Αδερφέ μου. Has had no need to. There has been little pressure towards him. I wasn't sure if you were just going to commit the Cataclysm there with the flash to Silas, where we get to see this play again. I feel like Πώς this τον is how έκοψε you εδώ. gotta play Blitzcrank. You gotta go just create plays out of very. Γουστόρι Dragon με τους 12, thank you boy. Με το tier 3 και τους 12, thank you boy. Για ακούστε λίγο, επειδή ο Dragon έκανε tier 3 και υποστηρίζει T1, η T1 θα πάρουν Baron. Οκ, είναι το δώρο μου για σένα, οκ. Δίνω Baron στην T1 τώρα για σένα, Λεβέντη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 12 μήνες και τον ένα ολόκληρο χρόνο. Look now, look. Το Jhin είναι χάλια. Οι υπόλοιποι Γιόνε πήγε upgraded bottes, δεν έχει gold για να πάει Infinity. Ο Faker θα πάρει 1000 gold, έχει 3 items. Η Aurora έχει ανακουβαλήσει χρόνια. Αλλά είναι different Aurora αυτή. Αυτή η Aurora θέλει να σπαμάρει cooldowns και απλά να αφήνει burns. Οκ. Όσο παραπάνω OK, τόσο καλύτερα για αυτήν. Αλλά damage δεν κάνει. Wait, πιάσαμε τα 100 με αυτό. 99! Μπούγκα W! Oh, Faker. Αν πιάσουνε Faker μπορεί T1 να έχουν ένα μικρό θεματάκι, μπαίνουν μέσα, το stun κάνει down και μετά όλα τα cooldowns. Τι κάνουνε ρε! Avengers! Τα πέταξαν όλα! Νομίζω το τρολάραν λίγο. Ο Faker κάνει τον εαυτό του, παιδιά. Ο Faker είναι σε ζώνες 10 δεύτερα. Ο Faker απλά στο λάρι το game 10 δεύτερα, δεν πέφτει κάτι να γυρνάνε πάρω το game. Μπορεί να είναι dead εδώ. Οκ, τα cooldowns ήταν πολλά. Ο Doran παίζει στο backline, μπορεί να πάρει solo kill το enemy AD και μετά να μπει πάνω στον Tarzan, αλλά ο Yone δίνει damage πάνω του. Αρκετό το DPS, μπορεί να πάρει το kill. Ο Κέρια κάνει flash και μετά Honor κάνει dash να φύγει μακριά όσο γκούμερ πάνω στον τοίχο. Το satchel του καλό, του δίνει χρόνο και να φύγει λίγο εκτός, αλλά μετά ο Honor έχει άλλα σχέδια. Να μπει μέσα και να πιέσει για το double. Μπεϊτάρει το AD του, παρόλα αυτά θέλει τον Flandre. Αυτός τρέχει σαν μικρό κατσκάκι που είναι. Και πιάνουν τον Honor που θέλει να κάνει dash μακριά και να πάει στο wave. Ο Shanks είναι πάνω στην πλάτη του. Το Νόκα πετυχαίνει και πέφτει κάτω. Αλλά ο Flandre περιμένει λίγο ακόμα κοντά. Ο Shanks καθαρίζει το fight. Ήτανε 1100 gold πίσω. Και τώρα είναι 900 gold μπροστά, παιδιά. Ο Shanks το έπαιξε και εδώ, ενώ ο Faker κάνει δουλειά για μισή ώρα. Ζώνιας νούμερο 1. Ζώνιας νούμερο 2. Ζώνιας νούμερο 3. What the hell? Οκ, το στολάρει πολύ. Και ο Doran μπορεί να πάρει solo kill. Αλλά ξεχνάνε ότι ο Yone είναι champion. Και αυτός ο Yone μπορεί να κάνει takeover το game εδώ. Καταπληκτικό performance με τον Tarzan, ok. Ενώ για μένα ο MVP του fight είναι ο Shanks, ο δεύτερος μικρός MVP είναι ο Tarzan. Με καταπληκτικά combos και stall μέσα στο fight μπορείς να δώσει χρόνο στην ομάδα του και μπορεί το soul. Holy Soul! Soul! Ρε φίλε, ο Ziggs εδώ τι μπορούσε να κάνει, chat. Ο Ziggs τι μπορούσε να κάνει. Εκτός από διαφορετικό positioning, ok. Ο Faker στόλαρε 10 ολόκληρα δεύτερα και επέτρεψε στον Cassandra να πάρει solo kill. Solo kill. Ο Faker μάζεψε 4 ulti πάνω του. 4! They attack him in the side lane. They find the pick. Yes, it took a long time with all those stasis, but they eventually are able to make the pick. Ο Honor είναι ακόμα 1900 μπροστά. Μιλάμε για μεγάλη διαφορά μέσα στο jungle. Το top lane δεν τι κάνει, αλλά τώρα, ο Yone είναι τέρας. Οκ, τώρα θα βάσει λίγο τον Yone. Ακόμα αν είσαι T1, έχεις λίγο gold, αλλά δεν έχεις το soul, ok. Δεν έχεις το soul, είναι mountain μπόλικο armor για όλη την ομάδα σου. Και ο Jhin είναι useless. Κοίτα, το play εδώ είναι απλά ο Cassandra να μπερστάρει με όλο το combo του τον Yone. Γιατί ο Jhin
Είναι πίσω ρε φίλε, αντικειμενικά είναι πίσω αν δώσεις όλα τα cooldown σου στο Jhin. Δεν βγάζεις το maximum value. Οι ομάδες μαζεύονται για να παίξουν τον Elder Draco. Βέβαια ο Elder βγαίνει σε 4,5 λεπτά. Ούλτι για ούλτι. Dash εκ dash παίρνει πάνω στον Doran. Ο Shanks εδώ μπορεί να βλέπει κάποια μεγάλη ultimate. Δυνατά knockups, αλλά επιλέγει να το κρατήσει για μετά. Και οι δύο ομάδες επιλέγουν να επιστρέψουν στα waves και να πάρουν έλεγχο σε αυτά, παιδιά. Ο Baron είναι up. Εγώ γιατί σπιλτάρει δύο items, δεν σπιλτάρει δύο items, απλά πηγαίνεις tier στον Ziggs για να μην έχεις mana problems, μετά το αφήνεις tier για πάντα, το πουλάς στο τέλος low-key. Φλάντρε κατσίκι, δεν είναι κατσίκι, τι είναι η Aurora. Λαγός! Φλάντρε λαγέ, τι κάνεις αυτό το game. Έχω ακούσει το Mortal δεν αξίζει σε AD carries. Δίνει λιγότερο armor pain, αλλά αν θες το heal reduction είναι καλό. Εδώ έχουν Sylas, Vi, Cassante. Cassante όχι τόσο. Αλλά βγάζει το value του. Εγώ περιμένω το Infinity, παιδιά. Ο Jhin στο Infinity μπορεί να κάνει damage επιτέλους. Είναι κουνέλι, όχι λαγός. Ο Bugs Bunny τι είναι. Mr. Fryer, μίλα. They also now have the tier 3 boots purchased on everybody that is not Kyle. Probably once the Bard has enough money, he'll be upgrading those as well, but a little bit hard to do that with a poor budget right now. T1 starting up the Baron. It will be spotted out by the Scryer Trinket. Το κάνουνε αργά, βέβαια οι AEL παίρνουν τον χρόνο τους έτσι, μπάλες τους! 3 χρόνια μετά. Όχι, έχουν vision τώρα. Οι Ultimate Bard θυμίζουν... κέρια! Οι Ultimate Bard θυμίζουν λίγο τις χθεσινές που έκανε ο Labrov James, γιατί πηγαίνουν σε λάθος μπουσάκια, πάλι παίρνουν το Tower. Και ο Κέρια χάνει το flash του, έτσι. Blitz χωρίς flash, πώς μπορεί να κάνει flash hook και να πιάσει τον αντίπαλο και δεν το περιμένει. Ρίσκι, Honor, έκανες Q, αδερφέ μου, μπήκες πάρα πολύ μπροστά. Και το damage είναι πολύ, μπαίνει μέσα η Aurora και κάνει το δικό του σουλτί για να κάψει μετά. Ο Faker κάνει dash να φύγει μακριά. Τα καταφέρνει. Ο Faker εδώ παίζει με την τύχη του και η τύχη του είναι καλή, παιδιά. Πετάει κορώνα γράμματα και το κορώνα έχει έρθει πολλές φορές. Όχι. Baron. Νούμερο 2. AEL. Πρωταγωνιστές μπαίνουν πάνω στον Κέρια που δεν έχει flash. Είναι dead. Oh my god, ο Shanks μπορεί να κάνει double ulti πάνω στο 2 και μετά να μπει μέσα στο Zonias. Θα κάνει flick back. Γυρνάει πίσω στο δικό του passive, όσο ο Faker θέλει να παίξει μαζί με τον Hope και μετά τον κυνηγάνε μέσα με τον portal, κάνει flash για να φύγει από το stun και τον root δεν πετυχαίνει. Ο Faker μπορεί να είναι safe, αλλά η υπόλοιπη ομάδα του απλά αυτή τη στιγμή παίζει με σπασμένα πόδια και χωρίς flash ο Doran. Δεν μπορεί να μπει στο επόμενο fight. Εδώ ο Tarzan βλέπει τον Κέρια, φωνάζει, δεν έχει flash. Και χωρίς το flash παίρνουν πάνω με το engage, σκοτώνουν και παίρνουν Baron, παιδιά. Η AEL παίρνει πάλι το gold lead στο game 3. Το Ziggs δεν έκανε τίποτα, ok. Πρέπει να πούμε ότι όντως το Ziggs δεν έκανε τίποτα. Καϊέλ δεν έχει πάλι Q, ρε φίλε. Honor, αν χάσει το GA του εδώ είναι doomed. Είναι doomed! Αλλά έχουν πιάσει και στο backline, τρολάρει ο λαγός, κουνέλι, μονόχειρος, έχει πέσει κάτω και μετά ο Honor θα πέσει και αυτός. Το fighter 1 for 1. Και το ultimate του Kael θα τον ντοτζάρει ο Doran χρησιμοποιώντας το W του για το invincibility που δίνει. Όχι, για το CC immunity που δίνει. Αλλά παιδιά, χάνει GA ο Honor και πεθαίνει, αλλά πεθαίνει και η Aurora που κάνει ένα πάρα πολύ deep teleport και γυρνάνε πάνω της και κάνουν burst πριν μπορέσει να πατήσει κουμπί. Από τη στιγμή που έδωσες Baron για αυτόν που έκανε sub, του πήρε κατηφόρα του T1. Δεν ισχύει. Wait, είναι dead. Ρε, Honor είναι dead ακόμα. Είναι dead.
Ο Γκούμα κάνει team, παιδιά. Ο Γκούμα κάνει team, κλέβει. Ο Γκούμα το έχει ξανακάνει αυτό. Μπορεί να πάρει τον Baron. Ultimate Cassante πάνω στον Jungler. Τον βγάζει εκτός speed. Μπαίνουν όμως μέσα με το fight. Ο Shanks δεν πετυχαίνει κάτι. Τον πιάρουν τα Chains. Half HP γυρνάει πίσω. Η Ultimate αφήνει low. Αλλά ο Weller μπορεί να πάει στα χέρια της AEL. Ο Tarzan μπορεί να κάνει ακόμα και πάρει κάτι ακόμα για να σκοτώσουν τον Faker. Το Zonias μπορεί να γίνεται, αλλά μόνο καθυστερεί αυτό που θα έρθει έτσι και αλλιώς. Με τις σφαίρες τώρα να βρίσκουν στόχο. Ο Γκούμα παίζει το δικό του παιχνίδι. Πιάνεται στο site και ο Καέλ με το stun μπορεί να σιγουρέψει το win για την ομάδα των AEL. Το game τελειώνει εδώ, ναι ή όχι. Φαίνεται να πάνε mid, να μπορούν να λήξουν τώρα, παιδιά. Καλή προσπάθεια. Το ultimate όμως του Bard πρόσφερε χρόνο και το smite ήταν free. Το GA του Tarzan βγάζει max value και τώρα μόνο η Vi μαζί με τον Blitzcrank πρέπει να κάνουν defense. 6.000 gold lead, ένας Baron και πάρα πολλά minions. Μπαίνει μέσα Owner και φλιπάρει το gamer πάλι. Τι φλιπάρει? Όταν το game έχει τελειώσει, το flip έχει γίνει από πριν. Και οι AEL μπορούν να κάνουν το 2-1 μέσα στη σειρά και να βάλουν την D1 σε μία θέση που δεν τους βλέπει συχνά. Σε μία θέση όπου αν χάσουν το game, να χάσουν το πρώτο τους series ever από ομάδα στο LPL σε παγκόσμιο. Είναι 11-0. Δεν έχουν χάσει ποτέ best of 5. Και η πλάτη τους είναι πάνω στον τοίχο, κολλημένοι εκεί. Θα κάνουν το comeback. Chat! Θα μπορέσουν να γυρίσουν. Έχουμε ακόμα James, δεν τελείωσε. Η ερώτηση είναι αν μπορέσουν να γυρίσουν πίσω. And it's another Tabe masterclass because we're going to talk a lot about that game, but I want to highlight which champions have just been taken away from T1. Jin. Ναι ρε, τους έχουν κάνει deny αυτό που λέγαμε τόση ώρα. Τους κάνουν deny τα picks. Τους κάνουν deny τα picks. Ο Γκούμα πρέπει να πάρει κόρκι μετά. Ο Γκούμα ή πρέπει να πάρει κόρκι ή να γυρίσει στα παλιά του καλά picks, τα hyper carries. Το jinx του Γκούμα. Δεν έχουμε πάει σήμερα, όχι παιδιά. Σήμερα έχουμε μόνο το giveaway για το headset. Οπότε πάρτε συμμετοχές. Ok, πάρτε συμμετοχές. Θα επιστρέψουν τα Battle Pass από αύριο. Αλλά σήμερα έχουμε headsetάκι άσπρο, ωραίο. Πάρτε. Αντώνη, πώς αντέθεις έκανε ρε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα beats. Thank you boy. Ο Shanks τι παιχτάρας είναι. Ποιος είχα πάρει το Shanks εδώ και ένα χρόνο? 1,5 χρόνο από πέρσι. Ο Shanks το ταβάνι του είναι ρε φίλε S-tier. Το ξέρουμε αυτό. Η ψυχολογία του στο LPL ήταν down. Είμαι FK, ήρθα να ρωτήσω πώς πάνε οι DD. Είναι ακόμα σε pause, old school, ξεκινάνε σε λίγο. Το giveaway, θαυμαστικό giveaway, παιδιά, τα λέει όλα. Ρε μαλάκα. Αντώνη συνολικά μετά 75 beats. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα 75. Much love. Αντώνη, πες μας ποιος κερδίζει μετά. Δώσε μας το prediction. Χαλαρώνουμε. Έχουμε δώσει φωνή σήμερα. Θέλω να δω. Okay, αυτό το fight είναι το fight που θέλω να κάνουμε review. For real. From the bot side, but I really want to highlight where Guma is because he is not going to be able to join this fight. Ρε, οι άλλοι είναι στο mid και ο Faker στο Larry μέχρι να έρθουν. We are going to see both Bard ults come out. First from Kyle. The next is going to be Faker Bard ulting himself. But again, the big thing is that Guma is still not here. So while we already have the TP coming out of the Ρε φίλε, Guma is still not here, αλλά δεν είναι το θέμα ότι ο Guma δεν είναι εδώ. Το θέμα είναι ο Guma από πού έρχεται.
Δείτε από πού έρχεται ο Γκούμα, chat, δείτε το positioning του. Και πώς με το positioning του εκεί γίνεται prime στόχος για την ομάδα των AL. Και τώρα ο Γκούμα, ενώ έχει έρθει στο fight, είναι super ζωναρισμένος, γιατί τώρα μπορεί να παίξει το fight. Τώρα το fight έχει τελειώσει. Καταλαβαίνετε ποιο είναι το πρόβλημα. Ότι ο Γκούμα, αντί για να κάνει position από την κάτω πλευρά του fight, ώστε να μπορέσει να κάνει damage, έκανε από την πάνω πλευρά, κόπηκε, έκανε reposition και το reposition έγινε ενώ χάσανε. Και ο Γκούμα το κάνει αυτό, το έκανε και στο game με τον Draven, όπου περπάτησε από το λάθος σημείο. Προσπαθεί να πάει από τον δρόμο που είναι πιο κοντά στο fight και όχι από τον δρόμο που είναι πιο σίγουρο ότι θα παίξει το game. Και το πληρώνουνε. Βέβαια, φταίει ο Γκούμα για αυτό το game, δεν θα το έλεγα. Δεν θα λέγω ότι φταίει ο Γκούμα για αυτό το game. Ο Faker έπαιξε πάρα πολύ καλά και ο Doran έπαιξε καλά. Απλά οι AL έκαναν πολύ δυνατά fights και το Soul τους έσωσε. Οι άλλοι παίζουν Ziggs, Sylas, Cassante. Έχεις Mountain Soul. Τανκάρεις το initial damage και μετά παίζεις απλά με τον Γιόνε σου, με την Aurora σου που παίζουν τα builds για τα μεγάλα fights και κερδίζεις έτσι. Και αυτό είδαμε, ρε φίλε. Είδαμε τον Γιόνε απλά να κάνει takeover κάθε fight μετά το mid game. Να μην πεθαίνει ποτέ και απλά να σκοτώνει τους πάντες, γιατί ο Γιόνε είναι cheat στα full items αν δεν πεθαίνει. Αν δεν μπορείς να τον μπερστάρεις. Λοιπόν, να αλλάξουμε το command. Να πω εγώ κάτι γαμώ τους coaches στη One, δεν πρέπει να first pick Bard. Δεν είναι μόνο το first pick Bard, είναι πολλά πράγματα. Οι T1 έχουν ρισκάρει στο draft. Ο άλλος τους έχει κάνει πολλά denies. Yeah, I mean, the big thing to me is what is Tabe going to prepare going forward, right? I do think he's done a really good job, and this is the depth of AL. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτούμε τώρα λίγο ποια picks είναι priority. Αζίρ και Οριάννα είναι ban. Σωστά, Αζίρ, Οριάννα ban. Αζίρ, Όρι, Γιουνάρα ban. Άρα ban. Ο Άλισταρ είναι πράιο. Ο Άλλη μπορεί να μην γίνει ban, αλλά είναι πράιο. Ποιο άλλο pick, ρε φίλε? Η Νίκο είναι open, βάζω και την Νίκο στο support. Το Ρέλ είναι καλό, αλλά πιστεύω ότι θα είναι Ρέλ θα παιχτεί αν δεν παιχτούν τα άλλα δύο. Στο top lane τι παίζουμε? Οριάννα θα είναι ban. Λοιπόν, στο top lane έχουμε Renekton, Ornn, Renekton, Ornn, τι άλλο παίζουν top, μαγκές? Ναρ, Ζάξ, Γιόρικ, Γκράγκας. Το Μόρτε δεν νομίζω ότι έχει matchups να παιχτεί. Ουέν. Τον Γκουέν μου κρύτε αλήτικο. Τον Γκουέν μου κρύτε ρίσκι. Το Jungle έχει knock να φύρει. Και τα tanks. Knock να φύρει tanks. Δύσκολο draft. Και δεν έχουμε δει Game 5 ακόμα. Ξανά δεν έχουμε δει Game 5. Όσο support έχουμε και Λεώνα. Για το top, εντάξει, το top έχει picks που δεν είναι τόσο S-tier. Νομίζω τα S-tier που θέλεις να παίξεις στο top lane είναι το Renekton και το Ornn για αρχή. Και αν θέλει να παίξει ο Doran Jax, που το Doran Jax μου αρέσει πάρα πολύ. Camille, δεν έχω κάποιον από αυτούς για μεγάλο Camille παίκτη. Το παίζει ο Doran, αλλά δεν το έχω για μεγάλο Camille clutch παίκτη στο παγκόσμιο. Αν το κάνει, respect. Respect. Άρα τα lanes που ζορίζονται πολύ είναι το jungle. Το jungle έχει λίγα δυνατά picks. Το mid lane έχει λίγα δυνατά picks. Γιατί εφόσον τα δύο είναι ban. Άρη, Κάσιο.
Wait, η Akali είναι open. Η Akali είναι ακόμα μέσα στο draft. Αλλά chat, το matchup στο mid ήταν LeBlanc Vex. Οκ, το matchup στο mid ήταν LeBlanc vs Vex. Be aware. Είναι δύσκολο, παιδιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο το draft στο Vex τώρα. Υπάρχει full prio στον Corki στο AD carry. Με όλα να είναι down. Πραγματικά όλα είναι down. Σε ένα ακραίο σενάριο παίρνεις Lucian Nami. Faker Kali. Να πάρει ο Faker Kali και να πάρει ο Shanks. Δεν έχει μείνει άλλο μίλη καλό. Γεια σου. Faker Shanks. Ακουστικό. Γιατί παίζουν Syndra. Το έπαιξε χθες ο Caps. Και είδαμε λίγο τις αδυναμίες της Syndras. Okay, όταν τρώει flanks, όταν αστοχίσει το stun, τα παράθυρα είναι πολύ μεγάλη για την άλλη ομάδα να παίξει. Παίζεται, αλλά είδατε και χθες ότι ρε φίλε, αν ο Caps δεν μπορεί να το πλοηγήσει. Που είναι και αυτός καλός Syndra. Θα δούμε. Αν και χθες ο Caps είχε κακή σειρά. Δεν ήταν πιο hot σειρά του. Hale! Τι παίζει ο Desperate? Red Bull gives you wings. Στεύεις ότι θα κάνει αλλαγές ακόμη. Υπάρχει, όλοι παίζουν Viego. Okay, όλοι οι junglers στο solo queue αμπιουζάρουνε Viego, Nidalee, τα ίδια picks όλοι. Και ο Agorin μου πάει rank με off με τα picks συνέχεια. Επειδή έτσι γουστάρει. Ναι ρε, ο Agorin είναι πανέξυπνος. Ο Agorin το knowledge που έχει για το παιχνίδι δεν το έχει σε κανονικό jungler. Ξέρει τα πάντα. Σας το λέω σαν άτομο που βλέπει μπόλικο Agorin. Ένας Dragdar, αυτός παίζει Ezreal. Ο Μπότι απέγινε και αυτός εξαφανίστηκε. Λοιπόν, πάμε. Smolder ban. Οκ, Trundle, Alistar, Smolder, Yunara εδώ το ban από την ομάδα των AL. Και τι πήγαινε Ζάγια, γι' αυτό μπάναν Smolder. Faker's not going to have access to Azir or Orianna the whole series. I can guarantee that those will remain permanent. Ωραία, για μένα το prior pick στο AD είναι ο Corki. Γνωρίζοντας το T1, θέλω να παίξουν Nocturne combo. Αν τους βγει το Nocturne combo θα το παίξουν. Ωραία, η Nico Open ήταν ένα από τα picks. Είπαμε ότι Nico Alistar είναι δύο top επιλογές. Alistar ban, Nico pick. Από εδώ και πέρα έχεις Leona. Οκ, μπορείς να παίξεις κάνα Karma lane, κάνα Caitlyn Karma, spicy Caitlyn Karma lane. Για να ματσάρεις το bot, αν θες να πάρεις και το Caitlyn από τον Guma. Skarner, blind. Αλλά θα πάρεις τον Corki, οκ. Οπότε τα πράγματα φεύγουν. Το Skarner δεν το περίμενα τόσο γρήγορα. Τι θα πάρει όνο, ρε φίλε. Νοκ να φέρει, λέει, το μυαλό μου. Ωραία, νοκ. Δεν θα πάρεις... Bro, δεν θα πάρεις Kai'Sa's Elimination Game, σε παρακαλώ, μη. Δεν θα πάρεις Kai'Sa's Elimination Game, please. Το πήρε. Πήρε. Guma Kai'Sa's Elimination Game. Τρέμω. Τρέμω. With a Nico, the engage just becomes insane. Yeah, Corki Tremo. does have Valkyrie, but if you turn out the lights and you allow Nico an easier time to get in there, then the dive can just be devastating. Θα σκυπάρει support, Λέωνα. Αυτό, άντε πάμε λίγο. Ωραία, άρα τα picks είναι σταθερά εκτός από το Kai'Sa στον Guma. Okay, εκτός από τον Kai'Sa στον Guma. Ξαναλέω, σε elimination game. Guma, ήρθε η ώρα σου, φίλε! It's Guma time! Οκ, 2-1 για την AEL. Αν χάσει τη 1 είναι εκτός.
Τώρα θα γίνει στο mid και στο top. Εγώ θα πάω να Renekton. Twisted Fate για να μην παίξουν το Global. Εγώ θα πάω να Renekton. Νιώθω πως ο Renekton σε αυτό το σημείο του draft είναι πάρα πολύ καλός. Έχει καλό matchup σε όλους τους open top laners. Δεν στραγκλάρει σχεδόν από τίποτα. Και εκτός αν βγάλεις κάτι insane. Αλλά μου φαίνεται πάρα πολύ καλό. I do like the Cassiopeia brought up early though. Like that could definitely be something for Shanks in the mid lane, but taken away. Yeah, I was gonna say also the pick he kind of made his name on coming up from the LDL, but now going to be taken away. Τι έχω βάλει στο mid, ρε. Still a very strong pick. Άρη, Κάσιο, Λεμπλάν, Κακάλι. Come up too much in this draft phase, but also something that is very susceptible to the dive. Okay, so Cassio. Και η Άννη είναι open. Άννη, Νοκ, Νίκο είναι ωραίο. Δηλαδή υπάρχει synergy. Υπάρχει synergy μέσα σε αυτούς τους δύο και βγάζεις και Huey. Θα πάρει Άννη ο Shanks. Παίρνει Άννη ο Shanks. Θα πάρει Άννη Ακάλι ο Shanks, ρε. Μπορεί να πάλι Ακάλι, αλλά αν πάρει Ακάλι στο 4 παίζει versus Κάισα. Και η Κάισα μπορεί να τον δει, αν τον πετύχει W. Αγνοούν το top. Το top μπάλες τους. Aatrox, μαθαίνουν από το G2. Opt in towards an early Zhonya's and try and keep yourself safe, but not going to be the case. Going to ban away the Aatrox instead, which to me says they would like to try and. Έδειξε το Vex. Τι είχα πει ότι το matchup chat. Το matchup είπα LeBlanc vs Vex. Make it happen. I think they'd rather keep that OR5 for Flandre. Make it happen. Sifting through the options here. Το πάρει. I'm just waiting. Θα το πάρει. Faker παίξε Vex. Faker το Vex είναι insane εδώ. Παίζεις Vex Nocturne. Do it. Do it. Well, it's the 4-0 LeBlanc so far at Worlds, locked in for Shanks here, and instead they're just going to pick a very standard control mage of Victor into this. There could be some serious potential there for AL to try to abuse this as Ornn will be the last πλάκα το Morde που λέγαμε δεν είναι καλό. Εδώ είναι καλό. Front to back, honestly. Like, yes, you have some dive components that are in it, but the ability to just try and keep your backline. Βλέπω το draft και μου αρέσει παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Low damage combo, ok, που μπορείς να κάνεις counter το planer τους και όποιον βάλεις στο κλουβί τον δέρνεις. Το πήρε. Η AL κάνει καλά drafts. Ok, η AL έχει πάρα πολύ καλά drafts. Έχει πάρα πολύ καλά drafts, είναι insane. Δηλαδή ο coach της AL έχει χαϊρολάρει σήμερα, κάνει τρομερή δουλειά. Τρομερή δουλειά, chat, βάλτε predictions. Βάλτε predictions. Όχι ότι δεν μου αρέσει το comp της T1, απλά είναι game 4 comp και είναι καλό game 4 comp. Έχεις Nock που τυφλώνει Νίκο μαζί με Ornn να μπαίνουν μέσα με τα μεγάλα cooldowns και αν αυτά τα μεγάλα cooldowns πετύχουν κερδίζεις το fight. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ένα κόμπο το οποίο βασίζεται καθαρά σε τεράστια cooldowns, όπου αν τα χρησιμοποιήσεις και δεν σκοτώσεις, χάνεις το fight, είναι πάντα ένα κόμπο που πρέπει να παίξεις τέλεια. Γιατί εγώ τι βλέπω? Βλέπω έναν Ornn που μόλις μπει μέσα ο Nock ή ο Ornn, τους κάνει ulti, ένα Morde. Παπ, σε βάζω μέσα στο κλουβί μου, είσαι cooked. Βλέπω μία LeBlanc με πάρα πολλά dust, μπορεί να φύγει από τα προβλήματά της. Και αν είναι προσεκτικός ο Shanks μπορεί να παίξει το fight. Βλέπω μία Λεώνα που τανκάρει άπειρα. Έναν Skarner που μπορεί να τανκάρει άπειρα. Άρα οι T1 εδώ βασίζονται άλλη μια φορά σε ένα τέλειο game. Όπου θα κερδίσουν, ρε φίλε, γιατί είναι αυτοί που είναι. Το comp των AEL μου αρέσει, προσωπικά μου αρέσει πολύ. Όντως πιστεύω ότι ο Tab έχει κάνει top tier δουλειά σήμερα. AEL είναι too much AP. Physical damage στο Q του Morde. Όχι, συγγνώμη. Είναι magic απλά σκελάρι με EDF. Έχεις Fabes, έχεις Skarner, έχεις Corki. Καλά θα είσαι. Καλά θα είσαι. Και true damage. Δεν νομίζω ότι θα στραγκλάρεις να σκοτώσεις. Για μένα, τι βλέπω, η AL
είναι μία από τις λίγες ομάδες που ντραφτάρει καλά για τον top laner της. Το Rek'Sai στο πρώτο game ήταν πάρα πολύ καλό. Το Morde σε αυτό το game είναι πάρα πολύ καλό. Του δίνουν τρομερά picks για να μπορέσει να παίξει σε οποιοδήποτε part του παιχνιδιού. Δηλαδή εκμεταλλεύεται το counter pick. Φύγαμε! Φύγαμε! Faker με Victor, ρε φίλε. Είναι από τα πιο χαρακτηριστικά του picks. Οκ, όταν κανείς δεν έπαιζε Victor, ο Faker με το δικό του build έκανε παπάδες. Το prediction 50-50. Τι prediction κάνουμε σήμερα, ρε? Στο κινητό δίνει Pokeballs, δεν έχω ιδέα, νομίζω πως πρέπει να δίνει. Having to hope that Tabe can actually finally get a team that can take down T1. Μεγάλη μέρα. Χθες ήταν η εθνική μέρα League of Legends, σήμερα όμως αλλάζει αυτό. Αν ο Γκούμα με Κάισα κουβαλήσει, Γκούμα άπειρο respect από μένα, φίλε μου. Άπειρο respect από μένα. Κοιτάξτε στο stream. Το ρεκόρ μας με YouTube φέτος είναι 1400. Να δούμε αν σπάσει τώρα. Βαθύ Q, αλλά δεν έχεις aftershock, που σημαίνει ότι αν δεν κάνεις και το stun για follow-up, το trade το χάνεις. Κέρια πάντως με Νίκο, έτσι. Ξέρουμε ότι είναι από τα πολύ καλά του picks, αλλά τελευταία φορά που τον είδαμε ήταν με του CFO, που δεν μπήκε πολύ καλά αυτό. 1400 ήταν το T1 Genji και το G2 FlyQuest. Ο Κάρονε Flash, ο Γκούμα πρέπει να κάνει cleanse. Ο Hope δεν φλασάρει πίσω του. Είναι ευχαριστημένος με την αλλαγή Summoners, γιατί κρατάει και τα δύο δικά του και τώρα μπορεί να παίξει λίγο πιο επιθετικά, λίγο πιο άνετα στο bot lane. Αν ο Γκούμα πιαστεί άλλη μια φορά, είναι dead. Είναι super dead, ο Kael είναι full HP. Παίζουν πάλι defensive. Δεν έχει πολύ HP ο Corki. Αλλά στο recall είναι όπου ο Hope μπορεί να κάνει την πίεση. Έχασε το Canon. Άρα ο Honor Leventis σε Nocturne, με κόκκινο Smite, με ποτάκια από δίπλα. Το πιέζεις αυτό, το πιέζεις σίγουρα. Δεν θα πάρει τίποτα ο Ταρζάν. Δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Είναι ακριβώς από πίσω σου. Αυτή η αρχή για Νόκ είναι απίστευτη, γιατί τώρα εγώ εδώ θα έμενα. Θα έμενα. Ο Ταρζάν θέλει να κάνει το ύπουλο γκάνγκ, γιατί εδώ θα βγει ο Shanks και θα κάνει κάνα chain περίεργο. Ούτε καν chain, και απλά πήραν το flash έτσι. Ούτε καν flash. Από κανέναν από την AL. Και ο Victor είναι πίσω ένα wave. Θα πιεστεί. Λοιπόν, τσεκάρουμε τα bot lane αντικείμενα. Ο Γκούμα είναι πολύ μπροστά. Πάρα πολύ. Δεν καταλαβαίνετε. Είναι 9 CS μπροστά με το wave να πουσάρει πάνω του. Ο Hope έχει πάρει πρώτα tier, ο άλλος έχει Cal και Longsword, οπότε η Kaisa είναι σε καλή θέση. Σημαντικό για την T1. Μιλάμε για δύο waves. Μιλάμε για δύο ολόκληρα waves στο bot. Δεν μπορούν να πάνε ευθεία, μωρέ. Δεν μπορούν να πάνε ευθεία. Δείτε εδώ όμως. Η Kai'Sa θέλει να χτυπήσει γρήγορα Kraken. Το damage της ανεβαίνει πολύ. Γιατί δεν θα έχει Kraken. Ο Corki δεν θα έχει Trinity. Είναι πιο ακριβό αντικείμενο. Έχει πάει TR. Άρα η Kai'Sa εκεί μπορεί να πιέσει με το πρώτο item Spike και να ψάξει τα picks στο bot. Αν κάνουν κάποιο swap, είναι καλή στο να παίξει ευθεία στον Corki και έχει το long range dash με το ulti. Το βλέπω!
Το βλέπω. Look at the EXP difference between Owner and Tarzan. Look at the farm difference between Owner and Tarzan. Owner only needs one, maybe two more camps. Άρα φίλε, ο Owner παίζει το σωστό knock, okay. Το σωστό knock του, έτσι λέγεται αυτό. Power farming knock, ο knock έτσι παίζεται. Πείτε ό,τι θέλετε, ο knock παίζεται μόνο με αυτόν τον τρόπο. Οκ, σε κάνω outfarm full στο early game, παίρνω πρώτο sexy και με το παρανόια φτιάχνω το πρώτο gang. Και μόλις κάνω το πρώτο gang, snow μπολάρω το game. Θέλει να πάει στο Scuttle. Κοίτα, φοβάται ότι αν πάει στο Scuttle, το bot του πρέπει να κάνει respect και να παίξει πίσω. Και δεν θες το bot σου απαραίτητα να παίξει πίσω, γιατί έχει το gold lead, θέλεις να πιέσει. Εδώ τώρα δεν ξέρω αν είδανε τον Skarner, γιατί βλέπω ότι ο Ornn κατέβηκε, έδωσε το rotate, και τώρα βλέπουν τον Skarner, καταλαβαίνουν ότι είναι safe, αλλά πώς θα το παίξουν. Η Leona ανεβαίνει πάνω και θα κάνουν contest στο Scuttle, boys. Το βλέπετε αυτό. Όταν λέω ότι το jungle είναι lane diff, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ο Nock γκαπάρει, φαρμάρει, κερδίζει και του σκάνε τα ξαδέρφια. Εκεί δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δυστυχώς μερικές φορές και το perfect game να παίξεις στο early game, αν οι αντίπαλοι είναι πιο έτοιμοι από εσένα, δεν θα σου βγει. Γιατί εδώ ο Tarzan με το Scuttle που παίρνει έχει γλιτώσει πάρα πολύ tempo. Παίρνει level 6 μαζί και μετά όλα τα spells. Καλό flash, αλλά πάλι τρώει fear. Η ερώτηση είναι το damage είναι αρκετό. Μπορεί να είναι αρκετό. Το cleanse άργησε. Ο Hope τρέχει μακριά. Μπερ μέσα ο Kael μπορεί να κάνει το stun και ο Hope ακόμα μπορεί να παίξει. Δεν σκοτώνουν κανέναν. Μπερ μέσα η Kai'Sa. Gumayusi! Κλείνει τις εισόδους, όλοι είναι πάνω, μπορούν να πάρουν το kill, first blood πάνω στην Νίκο και ο Kael, ενώ θέλει να κάνει stun και να σετάρει τον Shanks αυτός, μπαίνει μέσα πάνω στον Doran. Δεν σκοτώνει κάτι, ο Tarzan είναι στο side. Βαράει τις πέτρες κάτω. Το damage δεν είναι αρκετό. Προσπαθεί να μπει σε θέση για να κάνει ulti. Πιάνει 3 άτομα και μετά ο Shanks πηδάει μέσα. Σκοτώνει τους δύο, αλλά πάλι χάνει τον jungler του. 3 kill για την D1, κάντα 4 και ρεκαθαρίζει. Αυτή η Νίκο είναι strong και ο Corki σου ήταν πουθενάς όσο ο Mordekaiser πουσάρει στο bot lane. Big fight για T1. Ρο, τι έγινε εδώ. Ο Γκούμα το έστειλε. Ο Γκούμα το έστειλε. Το flash το καλό, θέλω να δω το cleanse. Καλό είναι και το cleanser, αλλά δεν μπορείς να φύγεις και το ότι κράτησες τόσο θαύμα. Σε χιλάρι εδώ ο Kael, πιλάρι καλά η Leona και δείτε εδώ. Gumayusi, το στέλνω. Του έβαλε control ward, δεν ξέρω, για να πάρει vision, I don't know. Και εδώ ο Shanks δεν μπορεί να πάρει γρήγορο return kill, δείτε πόσο damage του λείπει. Το chain πηγαίνει στον owner, μετά ο Shanks γυρνάει πίσω, ο Tarzan λέει αγκαλίτσα! Και παίρνει καλή αγκαλίτσα. Δίνει double στη LeBlanc. Καλό. Οκ. Παιδιά, ο Doran τι φταίει. Όλοι το παίξαν καλά, ήταν insane fight. Οκ, ήταν πολύ καλό fight και από τις δύο πλευρές εδώ. Αν πάρει το kill είναι big. Γιατί είχε 2 kills ο Kerry, είναι full gold. Αλλά κανένα chain δεν πετυχαίνει. Gold review. Ο Kuma είναι 1300 μπροστά. Ο αδερφός μου πρακτισάρει laning phase με Kai'Sa. 1 χρόνο σε ρίγα να το βγάλει τώρα. Αλλά κοίτα, σημασία έχει πώς θα παίξει τα fights, ok. Σημασία έχει πώς μπορεί να κάνει τα fights να φέρονται playable για αυτόν. Ειδικά μόλις βγάλει αντικείμενα. Especially if you can get on towards Guma again, that's going to be the main focus. But Kai'Sa is so slippery in these fights. It's going to Είχα ξεχάσει ότι υπάρχει Mordekaiser. And even still, Evan Carrier move up towards his top side, protect Faker against the Fed member of AL. All that early money for the side of Παιδιά, σε αυτά τα παιχνίδια δεν φεύγεις ούτε για 1 λεπτό. Οκ, η δράση είναι συνεχόμενη. So he can start to spam out and really apply this pressure to AL across multiple lanes.
Ο Κόρκι είναι πάρα πολύ πίσω. Ρε, ο Κόρκι λέγαμε ότι όταν βγάλει κράκενο γκούμα δεν θα έχει ακόμα Trinity. Αδερφέ μου, δεν έχει καν συν. Είναι φτωχός. Είναι 75 CS το 11. Και σκοτώνει το Μόρντε, τον Ορν, ο Μόρντε Κάιζερ. Και ο true damage Κόρκι σου. Όχι. It's also just nice to be tanky against the LeBlanc. It means the one-shot potential isn't particularly high, so that's where again I think for the AL focus needs to be on finding some picks on towards vulnerable Ρε, ακούς τι γίνεται. Ο Γκούμε είναι πολύ φέτ. Αν ο Γκούμε είναι πάρα πολύ φέτ, κερδίζει τον Μόρντε στο κλουβί. Αλλά ο Μόρντε εδώ θα πάει experimental hexblade. Οκ, το hexblade σαν αντικείμενο είναι κακό versus του Ornn. Το damage που παίρνεις δεν είναι πολύ, αλλά είναι πολύ καλό versus τη Skysa. Γιατί τη ματσάρεις στο mobility και μπορείς να κάνεις το κλουβί σου 2 φορές πιο επικίνδυνο. So Flandra having to deal with that now makes it that much harder to find an opportunity to get anything against this guy, and we'll see if Flandra... Αλλά ναι, η T1 είναι πολύ χαρούμενη γιατί ο Κόρκι είναι πίσω. Okay. Ο Κόρκι χωρίς το damage του θα κάνει τα fights πολύ πιο εύκολα για το front line της T1, ειδικά πριν τα 3 items. Κερδίζει μόνο στο κλουβί. Αν είναι μπροστά η Kai'Sa είναι από τα λίγα champions που κερδίζει. Μπορεί να πάει Zonias, έχει το ultimate για να τζαμπάρει το πρώτο Q. Είναι από τα λίγα AD carries που όντως μπορεί να έχουν ελπίδα εκεί μέσα. Για το QSS δεν βγάζει ulti του Μόρντε, οπότε το QSS δεν υπάρχει σαν επιλογή. Κάτσε μην φάει καμιά ulti εδώ αυτός. It does not have great wave clear unless you are forced to use everything on the wave itself, and then that takes away from the attack mode that you're supposed to be in. So should allow Victor easier wave control as long as you've got a knock. Το game έπεσαν οι ρυθμοί, αλλά η T1 είναι μπροστά, άρα όσο οι ρυθμοί είναι πεσμένοι μπορούν να παίρνουν objectives. Έχουν χάσει το Δράκο και ένα Void, έχουν πάρει τα άλλα 2 Voids, καλό αυτό για να πουσάρουν. Αυτό το gameplay, παιδιά, έτσι παίζεις versus Nock. Οκ, έτσι παίζεις versus Nock, αγκαλιάζεις tower και προσεύχεσαι. Οκ, και ελπίζεις να μην σε πιάσουν στα διόδια. Δεν πρέπει να πω κάτι, ο Doran είναι even στα CS. Οκ, το counter match ακόμα δεν έχει λειτουργήσει με τίποτα. Και δεν τον σκοτώνουν. Θα τον κάνουν full dive, θα το στείλουν μέσα στο tower. Πρώτο παίζει ωραίο ο Doran, δείτε τι κάψανε. Αχ, είναι η Λεώνα πάνω και δεν μπορεί να μπει ο Nock. Εδώ ο Nock έπρεπε να κάνει ulti λίγο πιο νωρίς. Λίγο πιο νωρίς. Το στείλανε μέσα στο tower. Μόλις είπα ότι το παίζει καλά πέθανε. Ξέρεις κάτι, δεν κάνουν escape τα allegations, αλλά πάλι. Ο Nock δεν πρέπει να έχει range, αλλά μπορούσε να κάνει ulti για να τυφλώσει. Για να δώσει λίγο παραπάνω φόβο. Γιατί πιστεύω ότι αν έκανε ulti, δεν θα φλάσαρε ο Flandre μέσα στο tower. Ήταν πάρα πολύ deep play. He did not have to use the Death Realm to get the kill onto Doran, so he still has it, but Faker backs away in time, and critically for AL, they keep that turret alive. Παιδιά, τα πήγαινε καλά, δεν φταίω εγώ, τα πήγαινε πάρα πολύ καλά. Ήτανε μπροστά κιόλας. Ο Μόρντε τι έκανε, κατέβηκε με την πίκη και μετά φεύγει. Waiting to see now if they can move in with no Ornhorn and no Nocturne ultimate though. It's a little spooky for T1 to contest onto the objective. Κατέβηκε πάρα πολύ κάτω. Μα εδώ ο Μόρντε έχει φύγει. Δεν νομίζω ότι πάνε για δράκο η AL. Δεν μπορούν να κάνουν contest. Ο Ταρζάν πως έλεισε το ρο. Ποιο έλεισε αφού φλάσαρε ο άλλος. Ναι μωρέ, σου λέει γιατί να παίξω τώρα. Ο Κόρκι μου είναι ακόμα shit. Δεν έχω ultimate στον Skarner, το οποίο είναι πάντα τρομακτικό. Μπαίνουν πάλι μέσα στον Doran. Αλλά ο Doran είναι tanky. Μπορεί να πέθανε μία φορά, αλλά το HP και ειδικά το magic resist του είναι ψηλά.
Meanwhile, topside is Flandra putting the work in on this turret to take the first one. Nice deny there on the feet. Βλέπετε, αυτό λέγεται cross. Οκ, λέγεται cross map. Ο Faker θα μπορούσε να ανέβει πάνω, μήπως σώσει το tower, αλλά στο τέλος απλά το χάνουνε. Tronic Speed. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Tier 1 Boy. Welcome στο stream. Καινούριο όνομα που φέρετε αυτό. Enjoy modes, το badge, το παγκόσμιο, τα πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Boy. Thank you, thank you, thank you. Είναι το 100ο VIP στον Tronic Speed. Καλώς ήρθες σε αυτή την υπέροχη ημέρα. Παιδιά, σήμερα η μέρα είναι πάρα πολύ hot. Θέλω η T1 να κερδίσει να πάμε Game 5. Θέλω Game 5! We're starting to hit level 11 in a lot of different roles. Owner critically still only level 10 here on his Nocturne. Faker still needs another 4 minutes before his Rod of Ages hits. Έτσι θα το αφήσουν και αυτό. Ο Mordekaiser είναι πολύ δυνατός. Έχει πάει fades. Θα πάει για το experimental. Ωραίο, ο Faker κάνει αυτό που είδαμε πριν. Οκ, ο Kael μπορεί να φύγει. Skarner είναι πάλι πάρα πολύ πάνω στον Doran. Θα πάρει το hardstyle stack, παιδιά. Όλα είναι επένδυση για να πάρει hardstyle stacks. Και οι δύο ομάδες σαν μανιασμένες έτοιμες για να παίξουν το fight. Παιδιά, ο Shanks δεν έχει snowball, ρε φίλε. Ακόμα και με τα kills. Ο Faker τον κρατάει. Μπράβο στην Faker! Όχι, θα πεθάνει τώρα που το είπα. Τώρα που το είπα, ο Faker είναι dead, right? Ωραίος ο Flandre. Καλή αρχή στο fight. Ο Herald είναι low, είναι μέσα με το stun. Ο Nog μπορεί να κάνει το blind και μετά γυρνάνε και να παίξουν το fight σε δεύτερο χρόνο. Το objective δικό τους. Ο Keria κυνηγάει. Μπορεί να πιάσει μόλις έναν. Και ο Hope μετά πέφτει κάτω στο να μην υπάρχει αύριο. Όσο ο Morde φεύγει μακριά. Ο Honor φεύγει μακριά από τον Morde. Και ο Morde φεύγει μακριά από αυτόν τον κόσμο το πώς πάει το fight. Που ήταν πάλι μέσα. Έχουν πιάσει μόλις ένα άτομο. Αλλά ο Γκούμα μπορεί να κάνει τα spells του για να φύγει μακριά. Το Flash βοήθησε. Το Burn δεν τον σκοτώνει και ο Γκούμα μένει όρθιος μέχρι το τέλος. Παιδιά, τους πάτησαν. Τους πάτησαν. Πήρανε και το objective και 4 kills. Ο Mordekaiser παίρνει τον Honor και ο Honor δεν πεταίνει στο κλουβί. Μπορεί να φύγει μακριά. Φλασάρει από τον τοίχο. 5.000 gold. Δεν έχω δει τόσο χρυσό στη ζωή μου. Ταρζάν παραλίγο, φίλε. Ήθελες 1.500 ακόμα damage. No way! Ulti Morde ήρθε λίγο αργά. Ο Morde δεν σκοτώνει. Εδώ δολοφονούνε ψυχρό το Hope. Και ο Doran απλά κάνει κύκλους γύρω τους και τους λέει Catch me if you can. Okay, catch me if you can. Δεν πεθαίνει καν ο Γκούμα, ρε. Είχε το burn πάνω του και το σκοτώνει, παίρνει health, δεν ψοφάει. Αδερφέ μου. Ήταν πολύ κακό fight για η αλλά η T1 σε αυτά τα fights που παίρνουν φωτιά. Και δες τώρα, παίζεις Faker με Victor vs Shanks LeBlanc. Η LeBlanc δεν έχει κάνει snowball. Ο Victor έχει 2 items, μπόλικο HP, magic resist μπότες. Η LeBlanc δεν σκοτώνει τίποτα. And now, Otacon's gonna spawn here in 20 seconds. Remember what I said about that Rod of Ages? Faker's at 9 stacks, so the lead is about to become... Οκ, πώς ακριβώς η LeBlanc δεν έχει κάνει τίποτα. Ο Faker πλέον είναι πολύ μπροστά τώρα, δεν γυρνάει το game. Αν παίξουν σωστά, παιδιά, εντάξει, αν δίνει πάλι θαύμα, πέσει ο Θεός κάτω, τους βαρέσει με ένα hammer, μπορεί να γίνει δουλίτσα. Ουστερχό Kai με τους 5 μήνες, thank you! Για τους υπέροχους 5. 5! Να είναι οι αιώνες σου. Καλό ήταν αυτό. Καλό ήταν αυτό. Πάμε Atakan, boys, πάμε Atakan. Thank you, Hawkeye.
Φαντάζε. Όχι. Ο Hope είναι useless. Ο Hope είναι 1,5 item πίσω. Οι άλλοι πάλι κάνουν engage πάνω στον Doran όσο Keria μπορεί να κάνει το engage, δεν πετυχαίνει κάτι και ο Owner φέρεται να είναι στενά. Αλλά πάλι εξοντώνουν τον Gorky, περιμένει στο Shanks μπορεί να πάρει shutdown για τα χέρια του στον Nocturne. Αλλά ο Shanks συνεχίζει. Έχουν πιάσει τον Faker. Βέβαια damage δεν υπάρχει και ο Guma είναι alive. Όσο Guma είναι alive το fight μπορεί να παιχτεί, αλλά ο Flandre τι κάνει? Γιατί ο Flandre κάνει clean up! Γιατί το Mordekaiser μπορεί να πάει αυτή και πάρει όλα τα kills και πάρει 2 shutdowns και μετά κυνηγάει τον Doran. Ο Θεός έρχεται, ρίχνει τις μπουνιές. Και κάθε μπουνιά πετυχαίνει κάθε παίκτη των T1. Ο Doran μπορεί να φύγει μακριά, μα το fight δεν ξεκίνησε άσχημα. Replay. Λοιπόν, βλέπετε εδώ ότι σταματάνε την Νίκο, αλλά πάλι κάνουν one shot τον Corki. Και ο Guma είναι full HP, και είναι full HP με 2 items. Wait, η LeBlanc πήρε shutdown στην Νίκο, παιδιά, συγγνώμη, και ο Morde πήρε shutdown πάνω στον Nock. Αλλά τώρα ο Guma βγαίνει εκτός position και τρώει one shot, γιατί είναι stun σε pull up από τον Morde και μετά το kill. Γιατί να κάνει, γιατί οι ομάδες κάνουν Atakan. Και η G2 χθες αυτό έκανε. Γιατί κάνεις Atakan, ρε μπρο? Φτάνει με τον Atakan. Δεν είναι αστείο. Και η G2 χθες κέρδιζε full. Ήταν τόσο μπροστά και πάει κάνει Atakan. Armor, Magic Resist. Ουps, το 0. Ο Atakan δίνει XP, δίνει damage και δίνει και το slow αν σκοτώσεις κάποιον. Το πρόβλημα είναι ότι όταν βαράς τον Atakan, ο Atakan σου κατεβάζει το armor και το magic resist. Άρα η αντίπαλη ομάδα και damage να μην έχει, αν είσαι 0 magic resist, θα πεθάνεις. Κοίτα, ακόμα μπροστά είναι. Ακόμα μπροστά είναι. Αλλά το game ήταν over. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Θα πείτε, all the game το χαρούν από το top. Ναι ρε φίλε, ο ένας παίζει Ornn και ο άλλος παίζει Morde. Ο ένας πήρε Ornn blind για να δώσει engage στην ομάδα του και ο άλλος πήρε Mordekaiser που είναι counter σε όλο το comp της T1. Δεν είναι λογικό ο Morde να είναι μπροστά. Γιατί φταίει ο Doran? Ο Morde τη βγάζει, καλό είναι το build, τώρα δεν ξέρω τι βγάζει. Observatarius. Also flashes starting to come up crucially for people like Keria, making him a little bit more vulnerable. Ο Guma είναι 3.000 μπροστά, παιδιά. 3.000 τελευταία φορά που μέτρησα είναι ένα item. Και ένα ολόκληρο item. Πάει το Phantom Infinity build. Λογικά πάει το Phantom Infinity. Very tough game for Hope. 0-3-2 on the Corki. Gumayushi has been going after him non-stop. Yeah, certainly has. All right, let's take another look at this though. Top tower is so low. Ale trying to use it. Okay, they go in the solar flare. Όχι, μαλάκα, ο Ταρζάν τι πήγε να κάνει εδώ? Ωραίο, ο Ταρζάν πήγε να κάνει drift, αλλά το τιμόνι δεν δούλευε εδώ. Οι T1 φεύγουν με ένα δώρο. Φεύγουν με ένα μεγάλο δώρο. But when they swing and miss, it's easy for T1 to finish the job. Ale ever so slightly desynced on the play. Βέβαια, παιδιά, το experimental στον Mordekaiser είναι insane κείμενο γιατί δώσανε AD ratio στο Q2, άρα το Q2 κάνει παραπάνω damage αν έχεις AD. Και το experimental hexplate μόλις πατήσεις raw, σου δίνει movement speed και attack speed. Πολύ δυνατά stats. Άρα ο Mordekaiser τι κάνει? Σε βάζει στο κλουβί, παίρνει movement speed, attack speed, οι φάπες του κάνουν μπόλικο damage, προκάρει το passive και σε κοπανάει μέχρι να πεθάνεις. Μέχρι να τελειώσει το ulti, έχει experimental και αν πάρει το kill μέσα στο ulti του παίρνει stats. Είναι πολύ καλό item στο Morde. Πάει magic penetration ο Morde, κομπλέ.
Ο Ταρζάν εκεί, αν έπιανε καλό έδινε το game. Wait, upgrade το Rage Blade. Γιατί upgrade το Rage Blade εδώ? Θέλουν να φέρουν το Morde. Θέλουν να φέρουν το Morde, αλλά αν ο Morde αρχίσει να κάνει TP, ο Nock μετά σε... Τι κάνει ο Faker? Τι κάνει ο Faker? Ο Faker είναι στο Deep Web. Είναι πάρα πολύ μέσα στο web, τον έχουν πιάσει, όμως αν πεθάνει ο Faker είναι πάρα πολύ κακό, αλλά μπορεί να κάνει ultimate να φέρει damage. Βέβαια πεθαίνει. Και τώρα το fighter πάνω στον Γκούμα, όπου βρίσκει τον Shanks, μπορεί να πάρει το kill. Μεγάλη αγκαλιά έχει φέρει τώρα όμως ο Tarzan που έχει πιάσει 3 άτομα και ο Flanter ακόμα ζωντανός. Μπαίνει μέσα με το flash. Μεγάλο κυνήγι. Ο Mordekaiser δεν μπορεί να πάρει κάτι ακόμα πάνω στον Γκούμα, να τον στέλνει εκτός fight. Και ο Tarzan με τη δύναμη της φιλίας και του tankiness μπορεί να φέρει πίσω το αντίπαλο support και να πάρει κι άλλο kill. Ο Mordekaiser δεν πεθαίνει. Και ο Doran κάνει TP και να φύγει μέσα στο tower. Η μόνη σου ελπίδα ήταν ο Γκούμα, αλλά ο Γκούμα πρέπει μέσα στο δωμάτιο. Και δεν μπορεί να κερδίσει. Με το Phantom Dancer δεν είναι αρκετός ποτέ. Ο Faker στέλνει το μεγαλύτερο flank που έχουμε δει και πιάνεται γρήγορα. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε πως η T1 γυρνάει γρήγορα πάνω στον Hope. Και ο Hope δεν έχει παίξει League of Legends. Αλλά εδώ, με τη μεγάλη αγκαλιά του Tarzan και με το ultimate που χρησιμοποιεί αργότερα ο Flander για να βρει τον Γκούμα, Yusi, τον βγάζει εκτός fight, παρότι είναι full HP, τον έχει σπάσει. Και ο Mordekaiser φαίνεται τέρας. Ο Tarzan έχει passive που λέει για κάθε άτομο που πεθαίνει πάρε 2.000 armor και γίνεται super tank και αυτός. Καλά, ο Hope δεν έχει παίξει, παιδιά. Ακούστε με λίγο, αν βάλετε εμένα στη θέση του Hope, αλλά δεν το πείτε στους T1 ότι παίζω εγώ, το game είναι ίδιο. Οκ, ο Corki κάνει 0 damage κάθε fight. 0. Hope did 100 more damage than Kyle did in that team fight, and full tank Skarner did over 4,000. The Mordekaiser cracking 5,000. Ρε φίλε, και ο Honor έφαγε bait και πήγε δεύτερο item Mo, που δεν μπορείς να πας δεύτερο item Mo, επειδή έχουν LeBlanc και Mordekaiser. Μου φαίνεται πάρα πολύ κακό, πάρα πολύ non-effective. Καλό είναι, σκατά είναι στο game. Ρε, δεν έχει σημασία το. Η ασπίδα που παίρνει ο Nock δεν θα τον βοηθήσει. Ο Nock δεν θα μπει πάνω και θα κάτσει στη LeBlanc και θα τη σκοτώσει. Ο Mordekaiser αυτά τα builds θα κάνει μπάλα. Δεν μπορείς να πας τώρα Sterax. Έχεις αργήσει πάρα πολύ αν θες να πας στο Stride Breaker. Έχουμε fight. Έχουμε fight, θέλω να μπουν πάνω στον Morde. Αλλά ο Morde φαίνεται να κρατάει. Wait, γιατί δεν πατάει ρο? Wait, ο Morde το έτρεξε, δεν πάτησε ρο και τώρα έχει πέσει. Ήταν πάνω στον Tarzan. Φεύγει εκτός με το E, μπορεί να κάνει drift και είναι alive. Αλλά ο Mordekaiser δεν πάτησε ρο. Nice! Και όχι μόνο δεν το πάτησε, πήγε πάνω στο stun. T1, 4v5 χωρίς το ένα μεγάλο member της ομάδας, τον AEL, που κάνει όλη τη δουλίτσα εδώ και τόση ώρα. Κυνηγάνε. Double knock-up. Είναι πάνω στον Hope. Ο Hope σε κατάσταση TL Nero πάλι πιάνεται και μετά ο Tarzan πρέπει να φύγει μακριά με το drift. Re-engage στον Baron. Το fight από 4v5, 3v5. Αλλά σταματάει, δεν μπορουνε. Έχουν φάει πάρα πολύ damage από τον Baron και φοβούνται ότι η LeBlanc μπορεί να κάνει picks. Baron up. Hope, Korean brother. Hope, buddy, αν παίζεις έτσι στα επόμενα games δεν έχεις ελπίδα. Ο Γκούμα είναι 4 items. 4 ολόκληρα items. Τι 4 items λέτε? Ακούστε τι γίνεται. Αν ο Corki πάει 5 items, το game είναι even. Οκ, το game είναι even. Θέλει απλά μισή ώρα ακόμα.
That was the thing. As long as they remove Flandre before he gets that ultimate off, they're in a good spot. And even there, you can see Σε αυτό το build δεν μπορείς να πας armor pen. Τα items αυτά με αυτή τη σειρά είναι core. Καλά, ο Hope είναι σε τρελό angle για Kadima Ward, έτσι. Τρελό Kadima Ward angle. Gumayushi, man, 5,000 gold ahead. He has almost 2 fully completed items up over Hope. He only has 1 slot left to build into, while Hope doesn't even have 3 fully finished big items. Αν ο παππούς μου είχε τρύπα στο κεφάλι θα ήταν κουμπαράς. Αδερφέ μου, αν ο παππούς είχε τρύπα στο κεφάλι, τρέξτε στο νοσοκομείο, ο άνθρωπος πεθαίνει. Είσαι τρελός. Τι κουμπαράς. This one is way closer than I thought it was ever going to be when we saw a 5,000 gold lead at 19 minutes. What the hell? We are also at soul point, 2.5 minutes here for T1. T1 returning to the Baron. Το LDR που είναι. Ποιο LDR, ο ένας έχει 7.000 gold και βγάλει τα core και ο άλλος δεν έχει τίποτα. Λέει πηγαίνω shield bow, μάγκες, βγάζω shield bow στον core και I'm alive. Wait, το flank. Ο Kerry είναι στο deep web, αλλά φεύγει μακριά. Επιστρέφει στο πραγματικό παιχνίδι. Kael πιάνεται. Ο Wait LeBlanc παίρνει πάνω στον Kerry και τον κόβει. Όσο Mordekaiser προσπαθεί να κάνει ultimate, το πετυχαίνει πάνω στον Honor και τον κυνηγάει κάτω από το tower που δεν μπορεί να κερδίσει. Keria πεθαίνει πριν σηκώσει κόσμο στον αέρα, αλλά πάλι μπορεί να παίξει το fight. Όσο Guma τώρα στρεντάρει με τα full αντικείμενα που έχει βγάλει πάνω στο Morde, μπορεί να πάρει το kill. 4v3. Τα HPs μπορεί να είναι low, αλλά έχουν αριθμητικό πλεονέκτημα και το υπόλοιπο του fight μπορεί να κάνουν resets. Βλέπω teleport πάνω στον Ornn και μπορεί να φύγει να γυρίσει και να παίξουν τον Baron. Αλλά οριακά είναι περισσότεροι, οκ. Shanks. Δεν το βρίσκει. Παίρνει μέσα. Faker πιάνεται κόρκι, τι κάνει damage μετά. Ο Guma τρώει pop. Ο Shanks με το μεγάλο superstar play μπορεί να δώσει τις λύσεις στα προβλήματα. Ο Hope πάλι πιάνεται. Και πεθαίνει. Tarzan στο 3v1. Μπορεί το damage να φαίνεται λίγο και ο Tarzan να απαντάει και να πετάσει DPS, αλλά ο Shanks περνάει damage πάνω στο spell shield με το Faker τώρα να είναι πάνω στη LeBlanc. Ένα laser, ένα kill και ένα όνειρο για ένα game 5. Η T1 το σαπορτάρει αυτό και μπορεί να φύγει μακριά. Το τέλειο spell shield δούλεψε και ο Tarzan φέρεται λίγο να είναι στον λάθος δρόμο. Θέλει να μπει μέσα στον τοίχο και να κάνει τρίτη. Δεν μπορεί να φύγει από εδώ. Πώς φεύγεις? F. Kill για τον Faker. Παιδιά, ο Hope είναι χάλια. Ο Hope είναι χάλια. Πρέπει να αλλάξει το όνομά του, να το κάνει Despair. Οκ, ο Hope πρέπει να μετονομαστεί σε Despair. Τι κάνει? Εξηγήστε με εδώ, τι κάνει ο Hope? Σε άπια στα ελληνικά. I don't know. Και εδώ ο Shanks έφαγε bait, ρε. Έκαψε το flash του για αυτό το play. Και ο Faker του λέει εδώ παιδάκι. Baron για T1. Exactly. It's free Baron for the side of T1. It's still 10 seconds before Tarzan is back on the rift. And look at Faker's position. He's already in the bottom. Έχω εδώ τόσο useless AD carry από την τελευταία φορά που ο Sen του έπαιξε AD carry. Και Soul. Ο Mordekaiser έχει φάει outscale, ρε. Ο Mordekaiser τώρα μέσα στα fight ζορίζεται. Τι μπορεί να κάνει? Τι μπορεί να κάνει? Η Kai'Sa μου πάει και αυτή magic resist. Η LeBlanc έχει AP, αλλά δεν έχει καπέλο, δεν έχει Shadowflame, το damage της και αυτό πεσμένο. Μπορεί να κάνει one shot τον Guma usual και αυτός τώρα με την ασπίδα, διπλή ασπίδα, έχει και Mountain. Είναι good. Παιδιά, θα πάει Game 5. Παιδιά, θα πάει Game 5, δεν είμαι έτοιμος. Όχι, το κάνει έμεισα. Όχι, δεν το κάνει έμεισα. Για 6.000 lead. 6 εκατομμύρια. To make some kind of a move here. Owner just guaranteeing that he keeps 2 separate waves of minions enchanted at the same time. T1 continues to push. Προσπαθούν να κάνουν wave clear. Οι T1 δίνουν πάρα πολύ respect. Παίζουν εκ του ασφαλούς. Κάτω από το tower τους, αλλά wait, η ασπίδα του Doran δεν έχει σπάσει καν. Τι βλέπω?
Η LeBlanc έκανε κόμπο πάνω στον Doran και ο Doran είπαν lucky και δεν έχει καν 3 items. As AL try to keep defending, but it is the health bars of the tier 3 turrets slowly whittling away to the Baron empowered minions. Kyle on the αργά και σταθερά, χωρίς βιαστικές κινήσεις. Desperate chance to stay in this game. Doran continues playing the point man here for the T1 side. Η μέρα σήμερα ήταν content. Μας υποσχέθηκαν content και content έχουμε πάρει μέχρι τώρα. Το θέμα είναι πόσο ακόμα έχει μείνει μέσα στις τσάντες μας. Ο Flander χάνει μπόλικο HP, είναι half. Ο Nock τυφλώνει, ψάχνει πού μπορεί να πει όσο ο Doran πετυχαίνει μόνο τον Mordor. Ο Mordor ήταν και δεν μπορεί να μπει μέσα στο tower του. Βέβαια το tower πέφτει μαζί με τον Skarner. Ο Γκούμα το στέλνει ευθεία. Η Νίκο μπορεί να κάνει 3-man knock. Μετά ο Γκούμα μάπρετα μας μπορεί να πάρει 2-3. Πάει για το 4. Pentakill angle. Πριν μέσα έχει το quadra kill. Γκούμα UC. Πέφτει κάτω. Αλλά όχι πριν πάρει το game. Και ο Mordekaiser δεν περνάνε μόνος του. Αλλά μόνος δεν κέρδισε κανείς. Μόνος δεν θα κάνει τη διαφορά, κυρίες και κύριοι. Πάμε σε game 5. Absolute Cinema! Absolute Cinema! Ναι! Δώσε μου κι άλλο! Ναι! Έχω πάρει τον πάτο μου. Τσάτ! Πάρτε μέρος στο giveaway! Πάρτε μέρος στο giveaway! Go! I can't believe it, the risk that they took with this, because as the cost highlighted, obviously for 4 out of 5 members, this is pure comfort. But it needs to be repeated. The fact that they are still willing, everything on the line, to trust the teammates, go for Guma on the Kaisa, and it ends up working. And I gotta say, I gotta put you on the spot, but you came in saying, okay, I've got my 2 LCK teams on the other side. You know, T1, they're not gonna do it. Maybe I have to give them the benefit of a doubt, but my heart's not really in it. How do you feel now? No, that's too soon. I'm, as it turns out, a little bit more emotionally invested than I thought. And then they threw it out of gun! I didn't know I was invested, and then they did that! I was thinking we were going to get a repeat of the Genji Icon crash out. No, because everyone keeps doing it. It's not one team specific. All right, let's bring us back down to earth. Emily, talk to me about the things that did go well early on for T1 in this one. So I think we're going to run through a dive on the top side, and this is where Guma really gets ahead, right? We've talked about how deadly this Nocturne Nico combo can be. Here we see, just watch Guma as, okay, Kyle and Hope, they're able to stave off the initial play, but then Guma goes in. The only redeeming thing for AL in this entire exchange is that on the backside of this fight, Shanks is able to get a few kills, but this sets Guma ahead, and he ended this game 11-4-10, 7.4k gold above his lane opponent in Hope. And that was massive because, like, you had reason not to necessarily believe in the Guma Kaisa. And credit where credit is due. To me, this was not just about Guma, it was about him and Keria. They took control of the lane starting level 1. It was Keria that set it up, but in the past, I think Guma has had issue knocking it down. His teams has had issue actually setting up for him as well. And in this game, with elimination on the line for T1, it finally came together, because I can guarantee you every T1 fan was right there with me when that got locked in. Yeah, and when Nico does get locked in, I did think this is a good sign if Keria is having a good game, and I think that was possibly a bit of a question mark, but he has an unbelievable instinct here in this fight. Yeah, and he sets up this fight beautifully with feigning. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα, είμαστε back. Είμαστε back. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Η επιστροφή της γραβάτας. Η επιστροφή! Μετά από τόσους μήνες που δεν την είχαμε δει. Είμαστε fucking back. Είμαστε back. Η επιστροφή! Let's go! Καταλαβαίνεις ότι τα πράγματα είναι σοβαρά όταν μπαίνεις μέσα και το skin λογιστής Nero είναι πάλι σε sale. Οκ, όταν πάλι πουλάνε το skin, το game είναι σημαντικό.
That's crazy. Mordekaiser was also doing well. Φύγαμε. Out of the fight, and it's how did we get here? I think we maybe saw it written in the stars that we might get here. Oh. Do you believe in the fight on the side of AL after this Έχεις το Kai'Sa τον Kuma It's pure 50-50. και σε έβγαλε ψεύτη. Κοίτα! Εναντίον του TL Nero AD Carry καλό ήτανε. Καλό ήτανε. Πάμε λίγο chat, πάμε λίγο chat. Ο Hope είναι Korean Spy. Μας αρέσει αυτό. Και επίσης δυνατός αυτό το game. Όλοι παίξαν καλά. Σε αυτά τα games δεν αρκεί να παίζει ένας καλά. Πρέπει να παίζουν όλοι καλά. Φίλο, θα πεθάνω. They are so fucking back. It is actually not at all said and done because everything's going to culminate in one last battle of an AL that has to do it in front of their home crowd. Do the unthinkable in terms of an LPL team at Worlds versus T1, and T1 who just say, you can't count us out. Ever. Ever. And as we talked about, the Nico Παιδιά, στο MSI είχαμε άπειρα game 5. Είχαμε άπειρα game 5. Και αυτό είναι το πρώτο game 5 του παγκοσμίου. Μας έχουν μείνει 3 σειρές και αυτό είναι το πρώτο game 5. Δεν θα πω ρε φίλε ότι ο Κέρια έχει γκαπάρει τον Καέλ. Οκ, δεν θα πάω τόσο μακριά στο να το πω αυτό. Ο Καέλ έχει παίξει τίμια. Δείξε μας τα AD Carry stats, coach. Τα AD Carry stats θέλουμε. Λοιπόν, chat, τα bans είναι classic. Είναι Alistar, το δευτέρι εδώ. Alistar, Yunara, Orianna, Azir, Trundle, possibly. Εκτός αν μπεϊτάρουν Trundle pick για να πάρουν κάτι άλλο στο counter. Smolder πολύ πιθανό, ok. Ο Smolder σε αυτά τα games είναι broken. Δεν έχουν μείνει picks να τιμωρήσουν Smolder. Δεν κάθεται το μαλλί μου, επιστρέφω. Δεν κάθεται το μαλλί μου, επιστρέφω. That combined with the fact that T1 still has that moniker as LPL killers above them. Do you think that is in the heads of AL right now? And right there, I don't know if you caught it, but it was Tarzan and Owner giving each other a little fist bump. Love to see it. That's so great. As you make a great point, there is so much on the line here for both teams. For AL, the opportunity to do something that many teams have come close. Many teams had θα μπει στο βιογραφικό μου όταν το League of Legends θα το καστάρουμε τηλεόραση και θα το πάρει η ERT. Οκ. Αυτό το Game 5 είναι βιογραφικό. By contrast, right? AL Game 5 win rate across this year, LPL and MSI at 3-3. Φίλε, δεν μπορώ να τα κάνω να φανούν καλά στην κάμερα. Έχω τιλτάρει. Έχω τιλτάρει. Το βιογραφικό είναι χάλια. Το βιογραφικό είναι cooked. Λοιπόν, chat, στο τέλος του series giveaway δώρω μία φορολογική, ok. Από το λογιστήριο του TL Nero δώρω μία φορολογική από εμένα. Θα πληρώσετε 0 φόρους φέτος. Let's fucking go. I'm about to lock in for real now. And it would be as we expect from him because these are the placements of his world's runs every single time. It's just a lot to break. How do AL do it? They're trusting themselves. They've shown the level of gameplay necessary today. Already for me, Tarzan today has found his revenge in many ways for that disaster with LNG. Imagine live League of Legends στην ERT by TL Nero. Θα έρθει. Να ξέρετε, είναι το μέλλον. Είναι το μέλλον. Παιδιά, είναι η πρώτη φορά που τελειώνει παιχνίδι και φεύγουν μόνο 100 άτομα. Το καταλαβαίνετε αυτό. Συνήθως τελειώνει παιχνίδι και φεύγουν 300 άτομα instant. Τώρα τελείωσε το game. Φύγανε 100 άτομα. Έχουμε μείνει λοκαρισμένοι για game 5. Οκ, λοκαρισμένοι. When it comes to that mid lane. But is there anything we haven't mentioned in terms of what could really be a backbreaker for either? I want to look towards the top lane where we really, I think, have seen. Yeah, I want to look towards the AD. What the fuck is Hope doing?
gonna blame her for that one because he has been to me a standout today when it comes to his performance. I want to see him on something that will impact. Και το στάδιο είναι πίτα. Όχι, πίτα. Ο τελικός είναι πρώιμη τελικός, αλλά σύμφωνα με στατιστικά όποιος κερδίσει μπορεί να πάει final σχετικά εύκολα. Δηλαδή αυτό είναι πιο δύσκολο game από το επόμενο. Τι γίνεται στη Σανγκάη. Yeah, and for me, in these drafts, like I said previously, I think the big thing is, do we see a pivot to hyper carries, right? Like you did mention, the Alistar and the Rel are both potential picks. Genji T1 τελικός. Καλά αν πάει Genji T1 τελικός. Game 5. Εγώ το είπα θα πάει 2.000 στο stream. 2 εκατομμύρια. Στον αντένα της Κορέας λες να δείχνουν το match. Τι είπε ο μαλάκας. Μπορεί. Παιδιά, βλέπετε ότι έχουμε delay. Όχι, ο Shanks τι έχει πάθει. Τον είδατε, ο Shanks αρχίζει και βαράει τον εαυτό του τώρα. Λέει, ξύπνα! Θα το κάνω όρθιος. Θα κάνουμε όρθιο cast. We haven't seen a game-winning early game fight. There has always been a throw. There has always been a rebuttal. And that's where the presence of mind really comes into play. It's the tenacity of both these teams, right? No matter what the game state is, both in a positive sense, because sometimes they should be a little bit more respectful, particularly towards Otacon, because again, a reminder, teams... Ο χαμένος φεύγει, ναι. Δυστυχώς όπως χάσει είναι εκτός. Θα χάσουν μια τρομερή ομάδα. Μπρο, απλά πρέπει να παίξουν game 5 απέναντι στο Faker με 180 παλμούς. Ρε, κάντε draft ρε, μη μας το λάρετε ρε. Ξεκινήστε το draft. Νίρο, ξέρεις ότι μαύρη γραβάτα πρέπει να είναι σε κηδείες. Μα κηδεία θα είναι, όποιος και το φύγει είναι κηδεία. By the way, chat, υπενθυμίζω, αν δεν έχετε πόντους, πάρτε πόντους, γιατί θα δώσουμε αυτό το headset σε άσπρο. Το έχω κάτω το άσπρο. Σε 3 μέρες. Οπότε μπορείτε να πάρετε συμμετοχές, γιατί δίνουμε 3. Είναι το τρίτο headset που δίνουμε. Πάρτε συμμετοχή. Οκ, εννοείται πως έχουμε giveaways για όσους θα είστε εδώ. Μία πιθανότητα. Θα έχουμε spicy pick. Η Ακάλι είναι open και Ακάλι σε game 5. Τι counter έχει τώρα. Thanks για τα follows, boys. Σας έχουν κάνει follow, thank you. Ο Αζίρ δεν μένει open. Ούτε ο Αζίρ, ούτε η Όρη θα μείνει open. Ούτε ο Alistar, ούτε ο Smolder. Ούτε η Yunara. Λογικά. Στεκάκο και Salary Boy, thank you. Ο άλλος λέει από την μέρα που ξεκίνησε το παγκόσμιο έχω χάσει όλα τα predictions, οπότε θα βάλω AL. Πόσο κόσμο έχει το LOL τώρα στο Twitch, το LOL. I got to know. Το LOL έχει 775 χιλιάρικα χωρίς YouTube. Τι 75 μαλάκες, τυφλίστε. Χωρίς YouTube. Οκ, και χωρίς τους Κινέζους. Οκ. Θέλει παραπάνω. Και έχουμε τελικό ημέα, ισχύει, και έχουμε και πρώιμη τελικά για το... Ρε, όλο αυτό χωρίς κινέζικες πλατφόρμες, χωρίς κορεάτικες πλατφόρμες, χωρίς τίποτα. Παιδιά, εδώ εμείς έχουμε 1200 εδώ. Δεν θα έχει ο Κάιντρελ. Η Riot καταλαβαίνετε ότι στολάρει για να ανεβάσει το viewership. Το καταλαβαίνετε αυτό, τη στολάρει για να ανεβάσει το viewership. Θα πέσει διαφημίσεις τώρα. Polar στο YouTube δεν έχει COSTREAM τόσα.
kind of strike out and get revenge for being passed over, right? Όσο θα πεις να παίζει ο Κάρντρελ, δεν θες να μάθεις. Viper replaced for Ruler. Kyle Πώς trying νιώθεις to περνάς make a name for mid-beast. himself on a different team. Όλους Tarzan περνάμε. seeking redemption from some of his Ρε, international low-key το έχω πει, performances θα πρέπει να έχουμε we talked παραπάνω. about. Οκ, Shane πρέπει being να on WE for so ξυπνήσουμε long, being τα stuck there e-sports coming to this και game. τα And then co-streams, Quadra, όλα αυτά τα though, is just games not στην Ελλάδα fighting, but he's για να τα running βλέπουμε. still. He's Οκ, the top για να τα laner, βλέπουμε. top laner. Oh my God. Μας περνάνε όλες οι άλλες χώρες. Electric, you Πρέπει know, να κάνουμε this is the step up. that when you get to a world Οκ, γι' αυτό ρε φίλε, γι' αυτό championship, είμαστε these are εδώ. the Θέλω και unquantifiables. εσείς όσοι And ενδιαφέρεστε να μπαίνετε στο stream, να βλέπετε τα games, τα I'm so co-streams, glad that we had hoped that it would όλη come τη to δουλειά this που κάνουμε, really γιατί πρέπει να specific ανεβάσουμε πάλι τα matchup e-sports between στην the Ελλάδα host of όσο the μπορούμε, LPL μέχρι όπου μπορούμε. and the LPL Οκ, killers να on τα the ανεβάσουμε side μέχρι of εκεί. T1. Πούς ρε It's Squid King, absolutely thank you. beautiful. Για τους I'm τρεις. trying to see if we get an update on when we're going to the stage. I think we still Οκ, have a θα το small ανεβάσουμε. delay, so let us ask the casters a Και question. δεν με If πειράζει το anything, delay, so κι άλλο much is delay, happening. βάλτε What are you delay. looking out for in game 5? Thank you very much, Shocks. I am Ο looking GOAT for μου. this game to Ο be GOAT the μου, ο best καπιτάν. one yet. Game number 4 looked like it might have been more one-sided than our first three. Πες να κάνουμε ένα like στο YouTube, το έχουμε πει Αμπατζήτη, είπαμε και πριν. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει και sub εκεί πέρα, είμαστε έτοιμοι. Immortal, λογικά ναι. Having probably the biggest individual player gap so far in the series that carried it home for T1. We've had an amazing series, and I want Game 5. Όσο είναι 2-2! Είναι 2-2! Looking for a Game 5 jinx. That's what we got. That's what we got at MSI. And Taba has gone on record talking about the power of Game 5 jinx for AL as well, and them being able to pick it and find, you know, wins in those. Captain Flowers μεγαλύτερος και από το event. You know, Deep Fearless Εγώ, is where εδώ με τον GOAT μου. Φύγε εσύ από εδώ. Εγώ και ο GOAT μου δίπλα-δίπλα. Τεράστιος Τεράστιος caster. Το να παίζεις LOL είναι ωραίο, το να βλέπεις LOL γαμάει. Ισχύει. Ισχύει. Να ποντάρουμε blind άνοιξε. Είσαι λίγο σάς. Είσαι λίγο σάς εσύ. Τι μας κάνουνε ρε φίλε. Ωραία game καταδικάζω να πάμε 34. Ήτανε μεγάλα games όλα, ναι. Βλέπεις με Γκούμα. Τα draft είναι πιο εύκολα για περίεργα picks να παίχνουν, γιατί τα meta picks είναι εκτός. Αν πάρεις σε μεύτη σε κάνει πάνης. Η Λεώνα είναι out, ο Νόκ είναι out. Ο Ταντάσι Κουν κάνει sub για ένα μήνα. Thank you boy. Welcome to stream. Καινούριο sub, thank you, thank you. And then they add in Tabe, and suddenly they start to pick it up, where they have Hope, they have Shanks, and they have this core. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Welcome στο stream. Μπορείς να κοινάς στο stream πέρα εδώ, θέλεις τα emotes, το buds, όλα τα ωραία πράγματα. Not only did they make playoffs for the first time, they didn't drop out of top 3 all year long, thanks to the play that they had, thanks to the coaching staff they have. Έχουμε Game 5, ναι. Αξίζεις, thank you ρε Ταντά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε, τα subs βοηθάνε πάρα πολύ, τα co-streams δεν είναι απαραίτητα, αλλά σίγουρα μας βοηθάνε για να συνεχίσουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Κρυσταλλίνιο, thanks for the follow. Μπρο, στολάρουνε για να αρχίσουν να κάνουν κολοτούμπες. That's the results, true. When they walked back into this arena, the crowd was deafening. You heard it, we heard it. Let's get into Οκ! Είμαστε μέσα στο draft. Αζίρ, Caitlyn, Αζίρ από το blue side, ο Ριάννα από το red. Που είναι ο Smolder, που είναι η Γιουνάρα. Παιδιά, ο Faker θα πάρει Akali blind. Οκ, μου είπε ότι θα πάρει Akali blind. Vancour! Thanks για το Prime Boy. Για τους 3 μήνες πάμε τη One. Τελευταία φορά που κάποιος έκανε sub και είπε πάμε τη One, τη One έχασε. Αλλά thank you ρε Vancour, καλώς ήρθες για τρίτο μήνα. MF, ban! Δεν reforced Γιουνάρα εδώ.
Δεν ρεφόρς Γιουνάρα. Είναι. Παίρνεις Alistar blind σε κάποιο κόσμο. Jinx! Jinx game 5! Πάρε Alistar, παίρνει Μίλιο η Λούλου. Γκούμα, τι έχεις? Γκούμα, Ζέρι. Γκούμα, τι έχεις? Super hyper carry για την ομάδα των AL. Ο Hope λέει, παιδιά, πριν μπορεί να άλουσα, πριν μπορεί να έκανα εγκλήματα κατά του κινέζικου κράτους. Αλλά τώρα είμαι hot. Renekton open, έχει μείνει από πριν. Pick. Ο Flandre, τι μπορεί να παίξει εδώ? Έχει Νάρ, έχει Yorick, έχει Gragas, έχει Jax. Ζάγια είναι όπερα, Ζάγια με τι? Lucian είναι open μαζί με Nami, αν πάνε Lulu. Γιατί δεν στοιχείεται, μπορείς να μην πάρεις AD. Όχι, αν δεν πάρεις AD, μπορείς να πάρεις το Lucian και μετά να δεις το support στο 3. Bro, οι T1 έχουν σκριμάρει με G2. Οι T1 έχουν κάνει screams με G2. Πρώτα Nivea και μετά Mundo. What the hell? Έχουν σκριμάρει με G2. Αν πάρουν Ivern δεν μπορούν να πάρουν Enchanter στο support. Πάρε σε Johnny vs Mundo. Δεν είναι win trade, ρε. Δεν είναι win trade το Seju vs Mundo. Μη μασάς. Γιατί παίρνει Seju vs Mundo? I really like this early pickup of the Lulu though, because essentially what you've realized is, hang on, there's very little dive threat on the side of T1. Sure, you can have like the Alistar or the Rail. Αλλά οι άλλοι δεν έχουν πάρει ούτε AD ούτε support, δεν μπορούν να πάρουν και τα δύο. You're still going to be playing this front Δεν μπορούν να πάρουν και to back. τα You've still δύο. got an enabler for the Jinx, and there's very few responses that can actually come through for T1. Ρε Ταρζάν, είσαι τρελός πάντως. Τι είναι αυτό? Μελάκι. Μελάκι για το Faker. Ή μελάκι για τον Κέρια. Ή μελάκι για τον Κέρια. Κρατιέμαι. Μένω grounded. This Mel can reflect so many different objects here. You've got the Sejuani yield, you've got the Super Mega Death Rocket that he can send back as well. These things that, in particular for the Jinx, where she wants to try and get a reset, can be devastating if she doesn't actually set that up. So, if this Mel can manage to step into the front line, cause a bit of disruption, that could be huge. But now, Jack's going to be banned away. Renekton counters like the Gnar are going to be taken away as well, I feel like, by T1. And for anyone's legend, focus on the AD carries, or at least on the supports, has to be the call. Oh man, we are getting into game 5 and we are getting the dark magic coming out Έχουν πέσει και τα mid picks. Αυτή τη στιγμή here. το draft είναι open. Είναι open for grabs. Towards this Jinx. Take away the pike. Άρα πιστεύω ότι η Mel είναι mid. Support there. No T1 pike Ή in this support, entire όχι AD. series. Yep, they're going to get rid of the Ακάλιμπαν. pike. You can also Κάνε use η ίδια Caliban. through things like the Lulu shield or a Lock of the Iron Solari, so they'll take away that execution potential. Over on the other side, you're going to see Τι περίεργα combos είναι αυτά, ρε φίλε. Η Jinx μπορεί να κουβαλήσει εδώ. Παιδιά, δεν έχουν engage για την Jinx. Πρέπει να πάρουν κάτι που να πιάνει την Jinx ή τη One. Αλλά τι? Πρέπει να πάρουν κάτι που πιάνει την Jinx, δεν έχουν τίποτα. Τίποτα. So, you gotta think about other things to pick into this Mel as well. At least by solo queue standards, Syndra is fairly successful. Xerath, Cassiopeia. Παιδιά, όλα τα support είναι ban. I would kind of lean towards Cassiopeia. Άσια φίλιος, Γκουμαγιούσι special. Ελ Γκουμαγιούσο, είναι το arrow η λύση. I don't like this Ashover from Gumayushi. You're fairly low damage in that regard because Mel doesn't have the highest DPS in the game. Παίζουνε As Mel Game 5. Παίζουνε As Mel Game 5. I'm gonna fucking lose it. There you go, Kobe. The Syndra hovered. I'm gonna fucking lose it. Honestly, if AL sticking out Tanky Boy for Flandre in the top lane, I think they're in a relatively okay Malphite top. Oh man.
The tension, you can feel it here. Malphite top send it. Flash ultimate, καπάω. Το Aatrox είναι καλό εδώ. Ω, το Aatrox είναι πολύ καλό εδώ. Το Aatrox είναι insane εδώ. Γιατί οι άλλοι δεν έχουν burst, έχουν ενοχλητικό poke. Αν ο Aatrox φτάσει στο backline μπορεί να κάνει άπειρο damage. Κέρια με την τραγουδίστρια. Η Κέρια, ο Κέρια με την τραγουδίστρια. Είναι έτοιμος να πει τραγούδια. Παιδιά, ο Malphite εδώ ήταν clean. Ο Malphite ήταν clean. Λοιπόν, prediction. Ακούστε με λίγο. Αυτό το prediction πρέπει να σπάσει τα μία. Οκ. Θέλει prediction πάνω από 200 άτομα. Αλλιώς είναι lose. Οκ, βάλτε 10 πόντους, 100 πόντους. Ό,τι πόντους έχετε σε όποια ομάδα πιστεύετε θα πάρει το Game 5. Ο νικητής περνάει στον επόμενο γύρο. Η μία ομάδα έχει Jinx, Hyper Carry. Οκ. Αλλά οι άλλοι δεν έχουν τρόπο να πιάσουν το Hyper Carry. Πώς πιάνεις τη Jinx? Είναι η μία απορία που έχω. Η μία απορία που έχω. Λοιπόν, παίζω ads τώρα, fuck it, παίζω ads τώρα. Όχι, για να μην έχουμε, παίζω ads τώρα, fuck it. Το στέλνουμε. Στέλνουμε τα ads, μπαίνουμε μέσα στο game. Το prediction έχει πάει φωτιά. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε, 300 άτομα. From what T1 found themselves here with. It was Owner stepping up for T1 so regularly to carry the early game. Now on the Mundo, he doesn't have that pressure. So instead, T1 have gone back to their roots. These hyper-pushing bot lanes that made them win 2023 Worlds, that set them aside from the rest of the LPL. And they started that play in quarterfinals. And the LPL could not find an answer. Now it's on anyone's legend 2 years later to see if they can take down a T1 that no one else could. I want everyone to soak in this moment. This is what esports is all about. Εννοείται. Γι' αυτό βλέπουμε το game. Για να πάρουμε τα game 5. Αν δεν ήσουν όρθιος, κάντε πέρμα από αυτόν. Παιδιά, κάναμε 400 άτομα prediction. 400! And once more, just a reminder to everyone here, so far, Faker has faced the LPL in a best-of-5 11 times, counting the play-in match against IG earlier this tournament. They have not lost a single time. They 3-0'd their opponents 5 times, 3-1 4 times, 3-2 only twice. If T1 wins this one, that will still be the first time that an LPL team has taken them the distance in the best-of-5 stage. Anyone's legend has as good a chance as anyone's ever had at stopping T1 here. All right. Looks like we're going to get opposite side jungle clears. Mundo going to be clearing towards the lane. Τσάτ καλύτερα τώρα, έκανα cook. Because Ash with the guaranteed νομίζω είναι πολύ καλύτερα τώρα. Φύγαμε. And the poke damage is also very substantial. Ωραία, we cooked. Let's go. Definitely going to make it tough, especially because you have to go for a cleanse in this lane with the slow and that. Φοβάμαι πάρα πολύ ρε φίλε για την T1. Ότι η Jinx μπορεί να κάνει παιχνίδι. Syndra versus Mel. Η Syndra δεν μπορεί να κάνει ποτέ στάνω στο W, είναι open. Οκ, δεν γίνεται. Σάρουν τα lanes, κάνουν track τον Tarzan. Mundo vs Seju. Σαν jungler μπορώ να πω για τον Mundo είναι ό,τι πιο φρύλο. Η Seju δεν έχει ποτέ kill pressure πάνω σου. Του τα πήρε, δεν παίρνει 3. Jungle diff. Jungle diff, παιδιά. Η T1 θέλανε game 5. Και τώρα θα παίξουν σαν η καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Faker goes in, Faker's able to apply that little bit of extra pressure. It's those small things that do end up adding up. Δείτε εδώ πόσο insane φέρτε το matchup για τη Mel. Πηγαίνει μπροστά στη Syndra, της πατάει η από close range και μετά δίνει μια φάπα. Και το passive της Mel είναι δυνατό, μπορεί να κάνει extra damage.
The little ones are enough to slow down that Sejuani clear and just try to set up a good situation. Σταμάτα κατά τις προλέψεις. Όσο λέτε σταμάτα, τόσο λέω ότι η T1 θα γκαπάρει. Owner with his double buffs going to now walk towards mid lane, could just walk through here and try to contest the top side scuttle first. But that's why I like Για το 3 items Mundo είναι το θέμα πότε θα έρθει. Δηλαδή πόσα items θα έχει Jinx στο 3 items Mundo. Γιατί αν έχει 3 θα είναι μια χαρά. Κάνει μεγάλο κύκλο. Κάνει πολύ μεγάλο κύκλο και μετά ο Γκούμα μπορεί να αποφεύγει το slow, αλλά ο Καέλ παίζει με πάνω του. Extra damage πάνω στον Γκούμα που θέλει να πάρει το return kill. First blood για τη Seraphine. Αλλά η Jinx μαζεύει πίσω, παιδιά, δεν μπορώ να πω ότι είναι worth. Η Sejuani δεν παίρνει assist. Το καλύτερο νέο της ημέρας ότι η Seju δεν παίρνει τίποτα. Αλλά η Jinx σώζει το laning face της. Οκ, γιατί εδώ η Jinx ήταν λίγο χάλια. Ο Aatrox θα απολαύει το wave, εντάξει. Faker τον έχει σπάσει. Το top wave πώς ήτανε. Η Jinx σώζει το λόγο του kill, ξαναλέω. Η Jinx αν δεν έπαιρνε το kill θα ήταν πάρα πολύ πίσω. Ωραίος ο Γκούμα. Έκανε το ίδιο πράγμα που έκανε με τον Draven, αλλά τώρα σκότωσε. Φανταστείτε έναν κόσμο που δεν σκοτώνει η As. Λοιπόν, έχουμε swap, η Jinx πηγαίνει πάνω, είναι πάρα πολύ πίσω στα CS και μπροστά πρέπει να βγει ο Aatrox. Γιατί ο Aatrox έπιασε 2 wave. Η Jinx είναι πίσω 2 ολόκληρα waves, 2 waves. Hope! Sokari's body! Sokari's πάρα πολύ άσχημα. Σκότωσε η As. Πήραν το kill. You can see a lot of wards here in this topside river, along with the scuttle crab vision in both parts of the river for the T1 side of unplayable. There's that powerful burst. If Αυτό είναι unplayable. The follow-up damage is guaranteed to be huge. And T1 have a long history with very potent Σας dual λέω, lanes. Hope, Back in the Korean double spy. AD carry meta, they were the ones most feared. Ο Tarzan πάλι, ωραία φίλε, έχει κάνει τρελό pathing, αλλά δεν... Πώς το ψηλιάστηκαν! Οκ, insane κατανόηση παιχνιδιού για το ότι ο Tarzan μπορεί να βγει πίσω από την πλάτη τους και στέλνουν το χεράκι εκεί. Οκ, το tracking ήταν καλό. Λογικά ο Mundo αν στον ομπολάρι θα πεθαίνει, περίμενε. Περίμενε! Το Ward τώρα μπήκε. Ωραίο, ο Mundo, άπειρα μπροστά. Η As, άπειρα μπροστά. Το laning face πηγαίνει καλά, αλλά πρέπει να προσέξει τα επόμενα kills. Γιατί η Syndra, όπως είπαμε, ναι μεν από την μία είναι λίγο αδύναμη επειδή δεν μπορεί να κάνει stun όταν η Mel κάνει W. Αλλά αν η Mel δεν έχει W, η Syndra δεν είναι OP. Δεν είναι κυριολεκτικά broken σε αυτό το comp. Οι αντίπαλοι έχουν ένα dash. Ακούστε με λίγο, οι T1 για να σε πιάσουν τρέχουν πάνω σου και έχουν ένα dash. Δεν έχουν τίποτα άλλο. Πώς σε πιάνουνε? Φοβάμαι για το comp. Ο Ταρζάνο καημένος προσπαθεί να πάρει κάτι και δεν έχει πάρει ούτε μία assist. Ο άλλος τον έχει διαβάσει. Γιατί έφεγε το stun? Γιατί έφεγε το stun? T1 just maintaining this massive farm advantage here in the 2v2 top side as Gumayushi 20 CS ahead of Hope. So nice for a Mundo. Το μόνο που το σώζει είναι το κάλ. Push, push, push. It works on towers. It works with your lanes as well. If they're going to do Stun, it for τρώει το you. damage, δεν τρώει. Όχι, δεν το γυρνάει πίσω. Γιατί να φάει το stun με το W. And the timers on those dragons are going to be very quick. It's actually good. Σου πετάει την μπάλα σου πίσω. We'll see though. Shank's going for his reset now as well after T1
Δεν είναι projectile. Ρε, την μπάλα δεν γίνεται να την γυρνάει πίσω. Αφού φεύγει και έρχεται. What? But look at the vision that's already been set up by T1 on this bottom side, right? They know if Tarzan ever tries to make a play on the bottom side, and Guma Yushin carry it clear out mid, get a farm advantage, now rotate δεν την ball, γυρνάει match πίσω. that push, and are constantly Βαρύ αυτό τότε. anyone's legend in those plays. Οκ, πολύ βαρύ αν δεν γυρνάει την μπάλα τη σφαίρα της. Σύντρα πίσω. Γιατί μπορεί να κάνει clean stance παντού. Korean Sniper, 3 voids for free. Ο Mundo έχει πάρει όλα τα objectives, boys. Έχει κάνει clean up το map. Yeah, the kills are only 1-1, but T1 is solidly controlling the side lanes. They are controlling the objectives. They are controlling the tempo of the first 9 minutes. Έχει βγάλει heal reduction από τώρα ο Doran. Καλή επιλογή γιατί ο Dolan έχει πάρα πολύ heal πάνω του. Τα CS το top είναι even, το jungle έχει μείνει καλά στα gold. Παρότι είναι 20 CS πίσω, 189 gold πίσω, Riot. And it's not like it gets easier. T1 spikes so well off of a single item that at least when you look towards. Αλλά ακόμη η διαφορά δεν είναι μεγάλη. Οκ, οι T1 όμως πιέζουνε. Έχουν ακόμη για να πιέζουν και το κάνουνε. Δεν πήγανε να φύρει εδώ. Pretty much out of control. Για απλά πήρανε Mundo. Ο Aatrox είναι τρομακτικός, γιατί δεν έχουν counterplay για τον Aatrox και δεν έχουν ούτε counterplay για την Jinx όπως είπαμε. Τι βλέπω εδώ, τι βλέπεις φίλε μου, βλέπεις το μεγαλύτερο event. Ο Mundo ήταν blind, ναι, και η απάντηση ήταν σε Τζουάνι. Ο Χριστός και η Παναγία. Εδώ θέλουν να χάσει όσο παραπάνω CS γίνεται ο Hope, ενώ με τα 3 voids φαρμάρουν και το plate. Ρε φίλε, έχουν παίξει πολύ καλά το early game, είναι 30 CS διαφορά. 30 CS. Άρο. Ο άλλος βλέπει το Άρο και πετάει ρουκέτα πίσω. Μπρο, δεν κάνεις εσύ ρουκέτα σου. What are you doing? Hope is crazy. What the fuck? Γίνεται λεπτό να ζήλεψες. Oh my god, ρε άλλο παιδιά, ο Tarzan έχει βγάλει αντίσκηνο. Φύγε από εδώ ρε. Έχετε φάει τρομόξυλο. Δεν έχει ρουκέτα Jinx, δεν έχει managing, δεν μπορείς να παίξεις το trade. Πιο πολύ κάθεστε να ποσάρεις το wave πίσω. Και γιατί η Jinx είναι αν πάει να παίξει fight, πρέπει να παίξει melee range με το minigun αναγκαστικά. Κοίτα, αν έχουν γαμίσει την ψυχολογία του Hope, να παίξει ο Hope κάτι άλλο. Θέλει να του πάρει το ρο, Αλλά ο Doran, ρε φίλε, σαν ο καλύτερος top laner στη D1 δεν θα πατήσει το ulti. Tarzan το κλέβει και μετά φεύγει. Τρία objectives στη one. Η διαφορά 1000 gold. Ο Shanks κάνει καλή δουλειά. Ο Shanks έχει κάνει καλή δουλειά. Είναι στο 0-0-0 μπροστά στα CS. Βλέπετε, δεν έφαγε το stun. Anyway. Ο Tarzan λέει μπορεί να χάνω το Δράκολα, τα κοτόπουλα, φίλε με δικά μου. Οκ, και κάνει counter jungle. Επίσης ναι, γιατί δώσανε σε Τζουάνι στον Tarzan, μόνο αυτοί ξέρουν όσο ο Doran εδώ περιμένει. Κροκόδρος έτοιμος να πάρει το kill, αλλά ο Owner έχει item και τώρα το Άρα είναι καλό πάνω στον Shanks. Περιμένουν με το root από το site, αλλά ο Shanks πατάει με τον καλύτερο τρόπο, δίνοντας και slow πάνω στον Owner και τώρα αυτός υποφέρει. Το ultimate μπορεί να κάνει land. Ο Owner ταγκάρει τα πάντα, αλλά ο Kere φέρεται να πέφτει αυτός πρώτος κάτω με τα double kill για την ομάδα του AL. Το kill το παίρνει Jinx μαζί με τον Keta. Ο Faker πατάει, αλλά πάλι πέφτει κάτω. 3 ολόκληρα για την AL. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι η Jinx παίρνει kill. Το δεύτερο στο παιχνίδι. Ο Shanks σμέρφαρε, ο Shanks σμέρφαρε. Αλλά αυτό το Aatrox είναι unleashed από τώρα. Από τώρα.
Και το Arrow πετυχαίνει Shanks. Ο Faker πάει να κάνει το root, δεν το πετάει πουθενά, δεν πετυχαίνει τίποτα και ο Shanks μπορεί να πάρει flash εδώ. Ώστε μετά το slow να έρθει και ο Flander να μπει μέσα στα μούτρα του Κέρια και να τον εξαφανίσει. Και ενώ εδώ το damage του Faker είναι καλό για να πάρει ένα πίσω, πέφτει στο επόμενο frame. There is a reason that this man is one of 3 non-Korean top laners to ever win Worlds. There's a reason Για ο Flandre θα είναι πρόβλημα. And just now, anyone's legend once more find themselves being carried in the back of Flandre. Ρέκορ 34-15. Γιατί βλέπουμε τα stats του Hopeless και είναι relevant. Επόμενη γραμμή. In so many huge moments in the history of League of Legends esports, it looked like back in that fight, it was Faker's rebuttal on the Mel that guaranteed that he got the kill back on the Shanks. Ρέγκου Μαγιούσιας είναι το pick του. Οκ, είναι ο Korean Sniper. Η διαφορά στον goal παραμένει μικρή, αλλά η Jinx μόλις τα κάρει Καλ θα βγει μπροστά. Όλη αυτή η πίεση πάνω στον Hope, ώστε μετά πάλι να μπορέσει να παίξει στα ίσα πάνω σου. Good damage. Παιδιά, υπενθυμίζω, η T1 δεν έχει χάσει σε series από κινέζικη ομάδα στο παγκόσμιο ποτέ. Ποτέ. Οι Κινέζοι, όποια ομάδα κερδίσει την T1 θα τους κάνουν άγαλμα. Όχι, ένα τεράστιο άγαλμα. Η πίεση που έχουν πάνω τους η AEL είναι ανάλογη της πίεσης που έχει T1. Αυτό θέλω να σας κάνω να καταλάβετε, okay. Ότι όσο οι T1 κάνουν defend το championship, θέλουν να κάνουν το 3-peat, τόσο και οι AEL πιέζονται για να πάρουν το win. Ναι, σταμάτησαν 2 φορές το Renekton, τον πάνε για dive. Τον σταμάτησαν μία φορά με Jinx ulti, μία φορά με Redemption και μετά έχετε ulti από τον Doran και Redemption από την D1 και να δώσουν HP και να κάνει wave clear. Και ανταλλάζουν πάρα πολλά resources. 3 άτομα της T1 κατέβαιναν προς τα κάτω. Και ο Flandre μπορεί να πάρει το πιο free wave της ιστορίας και μετά να πάνε για tower. Κατέβασαν την Jinx κάτω που είναι από τα καλύτερα picks για να πάρει tower. Και ενώ η T1 θέλει να πάρει το objective με το να πάρει tower η AEL θα πάρει τις μπότες. Σημαντικό. Σημαντικές οι μπότες, γιατί εδώ πηγαίνεις στενά σε την boots πάνω στον Aatrox, τις κάνεις upgrade, είσαι clean. Η Jinx πήγε Kraken, δεύτερο item Runans, φαντάζομαι πάει Rapid Fire Cannon, και μετά κάνα Infinity. Είναι το πιο αργό build, ρε φίλε, γιατί ενώ είναι καλύτερο στο πρώτο item αυτό το build, γιατί έχει Kraken, που το Kraken για πρώτο item είναι καλύτερο από το Yuntal, αλλά αργεί το scale, γιατί το Kraken δεν δίνει crit και το Yuntal έχει πολύ καλό scale και με το attack speed και με το crit και όλα. Οπότε επιλέγει να πάει ένα build στο οποίο μπορεί να φαϊτάρει τώρα η Jinx αν θέλει. Ισχύει, η Jinx μπορεί να πάει και Phantom Dancer, βέβαια επειδή έχει και κάποια μιλής να βαρέσει θα μπορούσε και Rudens, έχει επιλογές. Απλά να μην πάει Rapid Fire. Έχουμε Δράκο και αν η T1 μπορεί να παίξει το fight και να πάρει το Δράκο, μπαίνει στη θέση του οδηγού. Αλλά η AEL φέρνει να είναι strong, παιδιά. Τενάσε την boots έτοιμα και ο Flandre έχει εδώ και πάρα πολύ ώρα το αντικείμενο. Με το Herald να σπονάρει mid, οι T1 θέλουν να πάρουν πίεση, αλλά οι AEL τους αγνοούν και κάνουν Δράκο. Μην ξεχνάμε ότι να πάρουν τον Drake μπορεί να πάρει γρήγορο reset τη Jinx πριν καν ξεκινήσει το fight. Flandre chunked. Οκ, και ο Flandre και ο Tarzan έχουν χάσει HP. Το Arrow πετυχαίνει τον Shanks. Το follow-up δεν είναι εκεί. Οι top laners παίζουν fight και ο Doran τώρα ξεκινάει να τρώει damage όσο Κέρια πετυχαίνει τίποτα. Κέρια! Βάζει μεγάλο goal. Μπαίνει μέσα όμως η Sejuani. Με το ultimate Lulu μπορεί να κάνει νότα και κανένας δεν είναι ακόμα dead. Ο Δράκος επόμενος στόχος και οι AEL βλέπουν το fight να πηγαίνει λοξά, οπότε σκυπάρουν το soul point. Περίεργο fight με πάρα πολύ χαμένα spells. Η πίεση του Game 5 χτυπάει και τα δύο teams. Γιατί εδώ ο Tarzan μπαίνει μέσα χωρίς να πρέπει, λίγο πιο νωρίς.
Η T1 βγαίνει νικήτρια από εδώ, ρε. Gold, Tower, Soul Point. Όλα τα καλά. Για zoning το έκανε. Για να ζωουνάρει, φίλε, την καρδιά από το σώμα μου. Ταρζάν δεν είναι τελικός, ρε φίλε. Δεν είναι τελικός, δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι. Yeah, you can tell. So Tarzan had to play the mind game with Mel, and he goes in with the Q, and then Faker's gonna go for the reaction. So then he δεν γίνεται και το Game 5 να πηγαίνει έτσι. Δεν γίνεται το Game 5 να είναι και αυτό τόσο close. Τι series βλέπουμε. Η Jinx λέει να φαρμάρω, ρε, φύγε από εδώ πως θα τα κρύψει πάνω στον Tarzan να πάει level 11. Αλλά Ace δεν ήταν, είχε cleanse η Jinx. Δεν ξέρω πως κάνω το αριστερά draft late. Με τη δύναμη της φιλίας. Δεν είναι Jinx, ρε. Για μένα ο Aatrox είναι αυτό το pick που πρέπει να προσέχουν full. Ό,τι είναι ο Mundo είναι ο Aatrox επί 3. Ναι, παιδιά, βολεύει την AL. Αλλά το Soul, αν πάει στην T1 από το 23 και η T1 μπορέσει να πάρει Soul, μπορέσει να πάρει Atakan και να ανοίξει το game έτσι, αυτό το late game που λέμε που πρέπει να πάει 35 το παιχνίδι, μπορεί να μην έρθει ποτέ. Ή και να έρθει θα είναι πάρα πολύ πίσω. Η T1, αν δεν έχανε τα kills στο mid, θα είχε παίξει ένα πολύ καλό παιχνίδι για το comp της. Δεν πρέπει να μ' αρέσει. Βγάζουν ωραία πίεση. Άλλο tower. Το gold είναι dead even, το gold είναι full even. Και οι δύο ομάδες 32, εντάξει, 32, κάτι θα πούμε. Φαντάσου να σου λένε, ρε φίλε, ότι η ελπίδα σου να κερδίσεις την T1 είναι ο Hope σε Game 5. Despair. Despair. Έφαγε 2 μπαλντάδες στο HP στο μισό. Και αυτός ο Mundo πονάει. Oi. Τρομερό γκολ, αλλά πηγαίνουν πάνω στον Mundo. Ο Mundo τανκάρελ πρέπει να κάνει flash. Και εδώ είναι που οι AEL συνεχίζουν ελάχιστα να πάνε ευθεία. Το TP κόβεται. Οι top laners παίζουν το δικό τους ξύλο, όσο Hope πρέπει να τρέξει μακριά, διότι τώρα η ομάδα του είναι σε αμυντική θέση. Όσο πιο μπροστά, τόσο πιο επικίνδυνα και κόβουν το recall του Faker. Δεν έχει τυπεί ο Flandre, το τυπί του Flandre κόπηκε. Ανεβαίνει ο Tarzan. Ο Hope είναι τόσο low που δεν μπορεί να κάνει contest, αλλά η T1 είναι έτοιμη να φορσάρει εδώ πέρα. Δεν έχει μάνα ο Hope, ρε, πού μπορεί να πάει. Φύγετε από τον Atakan, παιδιά. Θα κάνουνε Atakan. Μακριά. Run. Το κάνουνε. Το πιστεύω. Αν κρυθεί το Game 5 σε Atakan δεν είμαι έτοιμος. Flandre περιμένει στο side. Είναι isolated όσο έχουν πιάσει τον Tarzan που έχει 0 armor, αλλά η ulti Lulu μπορεί να βοηθήσει όσο η Seraphine μπορεί να πιάσει 3. Βέβαια το reset μπορεί να έρθει για τη Jinx. Και μετά ο Aatrox παίζει ευθεία, δεν μπορεί να πεθάνει με τίποτα. Γκουμαγιούσι φλασάρει μακριά με το Flandre να παίρνει άπειρο kill. Κάθε φορά που κάνει Otto παίρνει 500 HP πίσω και ο Honor πέφτει κάτω, δεν υπάρχει smite. Flandre σε demon mode πέφτει κάτω Faker. Κλατσάρει το fight. Atakan ακόμα live, 1500 HP. Το damage του Faker ήταν insane και ο Atakan ακόμα δεν έχει κάνει reset. Ποιος το παίρνει ο Faker! Γαμώ τον Faker στο Game 5 με τα clutch moves! Σκοτώνει τον Aatrox, κάνει terrorize και στην συνέχεια μπορεί να πάρει και τον Atakan. Πώς δεν ξέρω, με το execute λογικά. Αλλά το fight φάνηκε κακό! Δείτε εδώ, πιάνε το Tarzan, φεύγει έξω. Flash ult από τον Keira, πετυχαίνει μόνο έναν. Το re-engage πάνω στον Doran που δίνει reset και εδώ λες οκ. Ο Flandre τους τρέχει. Οκ. Και δείτε εδώ, παιδιά, δείτε το Mel. Wow! 100 εκατομμύρια damage. Έχουμε soul. Έχουμε soul στο 22. Έχει items CAL, μπορεί να παίξει το fight. Αν ο Flandre είχε 2 μπορεί.
Όλα για τον Δράκο. Όλα κρίνονται εδώ. Ο Σάνξ είναι πάνω μόνος του, έχει flash όμως. Εντάξει, πήγα να πω, αν δεν έχει flash, εδώ μπορεί να πέσει κάτω, easy. One quick stun on the Doran isn't a whole lot. Faker 3-1-0 on the Mel. Rebuttal timing is also going to be huge in any of these fights. Δες εδώ που είναι ο Δράκος στο play. Δες εδώ που όλα μπορεί να παιχτούν στο Soul. Ο Ταρζάν παίζει μπροστά, μπορεί να αφήσει λίγα slows και ο Σάνξ αστοχεί το Stanos. Μετά το Redemption να χιλιάρει την ομάδα της T1. Το Smite μπορεί να καταλήξει 50-50 με τον Flander να βγαίνει μέσα από το range της T1 για να τους βάλει την πίεση χωρίς παρόλα αυτά να κινδυνεύει μέσα στο fight. Arrow πάνω στον Shanks. Είναι close range, μπορεί να κάνει flash, δεν κινδυνεύει. Μόλις πέταξες πάρα πολλά cooldowns και τώρα οι AEL μπορεί να ψάξουν να παίξουν fight, αλλά ο Flander χάλασε το δαίμονα. Και ο Flander δεν έχει ulti. Μπορεί το πιο σημαντικό cooldown μέσα στο fight να είναι κάτω και μετά ο Doran είναι half HP. Εύκολο target για reset. Θέλουν να μπουν πάνω στον Honor. Το Smite θα καταλήξει σε ένα 50-50 war και το παίρνει ο Mundo. Soul και τρεμάδα της T1, reset και τρεμάδα των AEL που θέλει να πάει αυτή και να πάρει και άλλα kills. Φλασάρουν πάνω στον Faker. Το Soul είναι δικό τους, αλλά πόσοι μπορούν να φύγουν ζωντανοί με αυτό, γιατί βλέπω τον Doran να πέφτει κάτω. Η Jinx έρχεται από το side. Ο Faker φλασάρει μακριά, μπορεί να αφήσει ρούτα, αλλά ο Tarzan θέλει να παίξει κι άλλο. Smite και αφήνει slow. Το μαστίγιο πετυχαίνει και μετά το kill είναι shutdown για τον Flandre. Μπόλικο goal στην ομάδα των AEL, αλλά το Soul θα κάνει διαφορά. Το Soul είναι αρκετό το Soul για να γυρίσει το game, ναι ή όχι? Δεν ξέρω. Αλλά είναι μπόλικο gold. Είναι πάρα πολύ gold. Θα ανεβάσω πίεση, παιδιά. Θα ανεβάσω πίεση. Smite, clean. Ο Honor εδώ σώζει το game. Θέλω να θυμάστε, αν οι T1 κερδίσουν, είναι αυτό το Smite. Οκ, είναι το πιο σημαντικό Smite όλης της σειράς. This is going to be such a powerful soul for the entire duration of the game now. Hex tech slows are so annoying for AL. The Ash poke, the Mel poke. T1 can utilize this so effectively. Η Mel τώρα, σε Mel, άσε αυτό το Soul είναι και απλώς και σε Seraphine. Είναι πάρα πολύ καλό. Οκ, πάρα πολύ καλό. Mad Gold value. Αλλά αυτή η Jinx βγάζει items. Αυτή η Jinx πρέπει να φάει poke down πριν ξεκινήσει το fight. Sterax για τον Flandre, πολύ σωστό. But all of the power of the Otacon and the soul for the side of T1. Hope really wants to get T1 σε gold value είναι μπροστά, αλλά το ρολόι αρχίζει και γυρνάει εναντίον τους. Syndra 100 stacks, Jinx 2,5 items. Tick, tick, tick. Ω, το stun. Παιδιά, θα έχουμε Elder σε 4 λεπτά. Opinions. Elder σε 4. Oh my god, τι σκάει ο Mundo, φίλε. Θα πεθάνει. Θα πεθάνει πριν ξεκινήσει το fight. Δεν ξαναμιλάω ποτέ. Cast με τα χέρια. Πιάνουν τον Faker. Ο Faker δεν έχει flash από πριν. Μπορεί να κάνει damage πίσω, αλλά πάρει θα πεθάνει αν είναι δυνατόν. Είναι 2 άτομα κάτω, παιδιά. Υπάρχει Baron και δεν έχουν jungler. Υπάρχει Baron και δεν έχουν jungler. Είναι half HP. Ποιος μπορεί να παίξει? Το Seraphine μπορεί να σώσει το play. Το Seraphine μπορεί να σώσει το play! Μπορεί! Έχουνε soul, μπορεί να κάνουν massive slows. Ο Hop είναι half HP, ο Baron μπορεί να παίξει για την D1. Ο Γκούμα περιμένει στο side, ο Tarzan μπορεί να κάνει 10. Πιάνει τον Kerry, αφήνει το slow, μπαίνει μέσα στο Flandre, το φέρνει πίσω με το chain. Μπορεί να πάρουν το kill, αλλά μετά ο Γκούμα πηγαίνει unleash πάνω στον Tarzan και να πάρει ένα ακόμα. Ο Flandre κυνηγάει, τρώει kite. 3 συμπαίκτες του πίσω με το Sterax να κάνει pop και μετά ο Γκούμα να αποφεύγει το stun. Όχι! Τον πετυχαίνει το stun και δεν σκοτώνει! Ο Flandre μένει όρθιος όπως και ο Baron. Αλλά είναι ανεπίσημο ace για την ομάδα των AEL. 5.000 gold. Πέφτουν όλοι κάτω και ο Baron ακόμα εκεί περιμένει κάποια ομάδα να κάνει το contest. Άρε Γκούμα, το έπαιξες ωραία. Άρε Γκούμα, το έπαιξες ωραία. Το έπαιξες clean. Τι άλλο να κάνεις εδώ, πες μου? Τι άλλο μπορείς να κάνεις εδώ με το pick που παίζεις?
Παιδιά, αυτός είναι ο τελικός για μένα, και αυτός είναι ο τελικός μου. Είναι ο τελικός μου. It's my finals. Πιο τζέντζι χλέ. Χέρια σε παρακαλώ. Ο Σέντο απλά γράφει χέρια σε παρακαλώ, κάνε ένα R. Legit άρχισε να λες για AEL. Τι να πω ρε φίλε. Τι να πω. Θα πω ότι η Jinx έχει 0 deaths. Ότι η Jinx δεν έχει παίξει το perfect game, έχει 0 deaths, κρατάει positioning και έχει 3 items. Φτάνουμε στο σημείο που δεν υπάρχει γυρισμός. Όχι, γιατί από εδώ και πέρα, ό,τι play κάνεις, οι αντίπαλοι είναι fed. Ο Flandre έχει σχεδόν 3 items κοντά στο GA. Η Jinx θα έχει έτοιμο το Lord Dominic's. Όχι, συγγνώμη, το Heal Reduction. Και μετά είναι το timer του Infinity. Power down, Shanks 1200, παιδιά, ο Shanks είναι fully stacked σε λίγο. Όταν τανκάρει, όταν σκελάρει ο Shanks, ο Mundo μπορεί να φάει one-shot. Ακαριαίο one-shot όπως πριν. Shanks as well has hit the execution threshold on Syndra. He's over 100 splinters, he has 10 stacks on the Dark Seal. That will be pain. Πόσο AP θα έχει η Syndra εδώ με αυτά τα 3 items, έχει 10 stacks στο δαχτυλίδι. Jinx 3. Έχει Elder, μαλάκες, έχει Elder σε 50, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, έχει Elder σε 50. That's how AL found their moment. And now, less than 60 seconds on the Dragon Spawn. The Elder Drake, the great equalizer, the objective to end the game. Ο άλλος είχαν κάνει μόνος του στο late game. And this thing is about to spawn. Pings coming out. Πώς σκοτώνεις τη Σέτζου, bro, πώς σκοτώνεις τον Aatrox. Αυτή είναι η ερώτηση, πώς σκοτώνεις τον Aatrox. The pocket Lulu to keep him safe. Cleanse at the ready, flash at the ready. You think of the teams that have stood in this position before. Billy, Ow! Top Esports, LA, Ow! so many teams that have fallen at the hands of Σαν να με πέτυχε εμένα ο T1. Μπαλντάς. Band of misfits that are taking T1 the distance that may just Ένα face check στον defeat. Ένα face check και το game σου τελειώνει εδώ, γιατί μετά ο Elder είναι κατευθείαν take. Ο Shanks είναι από την πάνω πλευρά, το wave στον bot έχει πουτσάρει, κανείς δεν το καθαρίζει. Ο Shanks φεύγει με το portal, δεν πιστεύει ότι είναι safe εκεί, πρέπει να φύγει μακριά. Αλλά και σε καρδιά μου δεν κάνω πλάκα, έχω αγχωθεί. Δεν κάνω καν πλάκα, έχω αγχωθεί υπερβολικά αυτή τη στιγμή. Δεν κάνω γιατί. Η Jinx πουσάρει bot, η Jinx θα στοχεί το W σε minions. Πώς να εμπιστευτείς αυτόν τον παίκτη. Eyes on Hope θα κάνει 1v9, τελείωσε ο Hope is dead. Τελείωσε ο Hope is cooked. Ο Aatrox έχει Guardian Angel, η Syndra έχει 3 items, 116 stacks, η Syndra θέλει 4 stacks. Η Syndra μπορεί να πάρει level στο επόμενο wave, μωρέ, γιατί η Syndra δεν πάει να πάρει το level από το wave για να πάρει το extra AP. Flandra! Το Arrow το πετυχαίνει, έχει πάρα πολύ tenacity. Δεν ξέρω πόση ώρα μπορεί να κάνει stall. Που πάρουν το Sterax, παίρνει πάρα πολύ heal, είναι ακόμα ζωντανός. Ο Flandre κρατάει στο front, αλλά πέφτει κάτω το GA. Το reset. Αν πάρει Jinx reset μέσα στο fight, μπορεί να κάνει takeover. Ο Doran μπαίνει πάρα πολύ deep και παλεύει πάνω με 2 στην πλάτη, τώρα πέφτει κάτω. Το ultimate Syndra χρησιμοποιείται όπως και τα cooldown στο Faker για να πάρει το shutdown. Παιδιά, το fight είναι clean. Οι T1 μόλις παίξαν το fight μπορούν να πάρουν Elder. Και οι AL κυνηγούνται μέσα στο ίδιο του στο game. Το τρόλαραν. Γυρνάνε στο TP. Είναι πάλι ο Flandre χωρίς να έχει Sterax. Κάνει καλό dash για να πάρει heal. Ο Honor κινδυνεύει, το τρόλαραν T1. Δεν το πιστεύω, το τρόλαραν T1. Το slow γυρνάει πίσω στον Hope που έχει κάνει cleanse. Όπου φύγει, φύγει. Όποιος ζήσει, ζήσει. Το κάνει ξεκινάει και μετά ο Flandre φέρεται να είναι εκτός παιχνιδιού. Αλλά ο Γκούμα είναι στόχος. Flandre έχει λάρει, πέφτει κάτω. Ο Γκούμα μπορεί να ζήσει με ένα ακόμα auto-attack, δεν πέφτει κάτω. Και μετά η ultimate από τον Faker μπορεί να πάρει το ace. Είναι όλα τα kills για τη D1 που καθαρίζουν στο τέλος. Και ενώ η AEL μπορούσε να φύγει μακριά, μπορούσε να επιλέξει να μην φορσάρει το play. Πιάνεται! Και χάνει τους πάντες. Ο Καέλ είναι εκεί. Ο Shanks Cardi B. Αλλά πόσο μακριά είναι η T1 όταν παίξουν το objective. Προλαβαίνει να έρθει η Jinx. Πρέπει να πάρουν τον Elder τώρα. Πρέπει να πάρουν τον Elder. Δες εδώ τι fight παίξανε. Bro! Δες τι fight παίξανε.
Everybody on T1 ready to go. Owner going to join up in just a moment. Kyle and Shanks, even with the level 16 Syndra. Είναι Elder. Είναι Elder. And now, with the Elder in their possession, you would have to think that T1 is going to take a stroll up into the top side of the rift. Να σας πω τι. Θα τον σκοτώσει. Αν τον πετύχει η Ρουκέτα έκανε ulti, πες να τον σκότουνε. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Το 5.000 gold κάτω, ο Aatrox, Στέρας και με κάποιο τρόπο παίζουν στο pin σημείο. Το λύγουνε. Το game λύγει σε 2 λεπτά, ναι ή όχι? Γιατί αν δεν λήξει σε 2 λεπτά, είμαστε πίσω στην αρχή. Πρέπει να το λήξουν τώρα με τον Elder. Δεν έχει GA ο Aatrox. Οκ, η Jinx ακόμα είναι πάρα πολύ πίσω, δεν έχει βγάλει τα κείμενά της. Οκ, η Syndra μπορεί να στάκαρα, αλλά πάλι τι μπορείς να κάνεις? Τα waves θα πέσουν κάτω instant για την D1 και μετά το inhibitor είναι δικό τους. Πόσο μπορείς να σώσεις εδώ? Παιδιά, μπαίνουνε μέσα. Μπαίνουνε μέσα. Ο Elder ακόμα κρατάει, έτσι έχουν ακόμα για ώρα Elder. Αν τελειώσει ο Elder, ο Baron δεν είναι θέμα. Μπορούν να παίξουν fight. Δεν έχουν mid να πιάσουν το wave. Ένα λεπτό ακόμα. How much more can T1 get? Καλά, η Lulu σε αυτό το game φαίνεται useless. Οκ, δεν ξέρω τι έχει προσφέρει η Lulu στην ομάδα της. Φαίνεται να μην είναι εκεί. Πρέπει να ντροπάρεις και δεύτερο inhib. Δεν μπορείς να πάρεις. Παιδιά, αυτό το κάνον, δεν μπορείς να το κουμπίσεις. Αν πας λίγο κοντά, μπορεί να φας ένα μπαλτάκι και να χάσεις το μισό σου HP. Ο Elder τελειώνει. Ωραίο Hope δεν έχει καν BF. Τι βλέπω, τι είναι αυτό το game? Αυτή η Jinx είναι ιμπόστορας. Elder τελειώνει σε λίγο, αλλά έχουν ακόμα παππούς. Παιδιά, μπορεί να λήξουν εδώ το game. Μπορεί το game να τελειώσει εδώ. Αλλά οι άλλοι μπορούν να κάνουν wave clear. Βέβαια έρχεται και άλλο wave. Empowered. Το Arrow αστοχεί. Και ο Tarzan είναι πάρα πολύ low, μπορεί να πέσει κάτω. Ο Flandre ανοίγει το ult του για να κάνει defense και μετά μπαίνουν μέσα στη βάση. Το Nexus είναι open! Το Nexus είναι open! Και δεν υπάρχει Elder. Μπορούν να πάνε στο Nexus, μπορούν να πάρουν το game. Εδώ είναι που η T1 κερδίζει. Φοράει το Nexus! Το game τελειώνει! Η T1 θα περάσουν στο top 4. Τι insane game ήταν αυτό! Μόλις τελειώνει ο Elder με 0 δεύτερα ακόμα. 0 δεύτερα! Να τελειώσουν το game. Μία καρέκλα να κάτσω. Μία καρέκλα να κάτσω. Πρώτη είδαμε. Πρώτη είδαμε. Τι game ήταν αυτό? Ο τελικός μου. My finals. Δεν χαρούν από Κίνα, ρε. Αρνούνται να χάσουν από Κίνα. Η AL φτάσανε τόσο κοντά. Τόσο κοντά. Και πάλι δεν ήταν αρκετό. Παιδιά, στο game ίδρωσα. Σε αυτό το game ίδρωσα. Δεν είναι καν αστείο. Το Mundo Smite. Το pick πάνω στον Flandre ράνε γεημένα. Οκ, σαν να είναι fucking γεημένα. Όπου τον πιάσανε με την Rek'Sai. Είσαι 5 χιλιάρικα μπροστά, 5 χιλιάρικα. Και έχεις full fed Aatrox με όλα τα καλούδια πάνω του. Jinx στο scale. Και πάλι δεν κερδίζεις. Πονάει, παιδιά, αυτό το defeat πονάει. Αν κέρδιζες εδώ, έκανες περήφανη όλη την Κίνα. Οκ, έκανες περήφανη όλη την Κίνα με αυτό το win.
Είναι Chinese Slayer, παιδιά. Faker versus China. Θα του στείλουν assassin στο σπίτι του. Δεν γίνεται. Θα του στείλουν assassin στο σπίτι. Και ήταν καλή η AL. Ήταν καλή η AL, αλλά δεν ήταν καλός ο Hope. Hope, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Game Space ψάχνουν AD carry. Αν ενδιαφέρεσαι μπορούμε να σε φέρουμε, οκ. Τα λεφτά δεν είναι καλά, αλλά έχουμε καλό φαγητό στην Ελλάδα. Αν ενδιαφέρεσαι μπορείς να έρθεις. It's good. Kadim Award. Οκ. Kadim Award στον Hope. Αλλά ποιος παίρνει το Faker Award? Chat, σήμερα ποιος είναι ο Faker Award? Δεν ξέρω. Όλοι έδωσαν από κάτι. Είναι ο ίδιος ο Faker. Παιδιά, δεν ξέρω, νομίζω ότι ο Faker το κλάτσαρε απίστευτα. Ο Faker το κλάτσαρε απίστευτα. Με Mel. Το fight που σκότωσε τον Flander και μετά του πήρε τον Atakan. Οκ. Το super clutch moment. Παιδιά, δεν πήρε Atakan, τους κέρδισε το fight. Ο Faker σε κάθε fight που χάνανε τόσο ζε. Δεν ξέρω ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος δεν γίνεται να ρεβαίνει τόσο. Ρε μαλάκες, καλά έπαιξε ο Γκούμα, θα μου πείτε ότι ο Γκούμα κουβάλισε το game, είστε τρελή. Το ίδιο game είδαμε. Insane έπαιξε, ο Faker κλάτσαρε σε όλα τα fights. Καλά, γενικά λέω για τη σειρά, έτσι. Λέω ποιος είναι ο Faker Award για τη σειρά. Ο Hope με το slow από το sol που έτρωγε δεν μπορεί να βαρέσει. Όχι, απλά ο Hope είναι χάλια, ρε. Ο Hope είναι επίπεδο κάτω και φάνηκε σήμερα. Οκ, φάνηκε σήμερα. Παιδιά, ο Faker, ακούστε με λίγο. Μιλάμε για το series, ok. Μιλάμε για όλο το series. Κρίτσι με τα 5! Σε Βασίλη, Dreamworker, Γιώργο, Γιάννη και Μάριο. Thank you to Κρίτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy. Για τα 5 gifts, αυτά ήταν 5 games που είδαμε. Έχω ρεβάσει πίεση. Ζούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ο Faker με Silas έπαιξε insane. Με τα Λίγια έπαιξε insane. Εδώ έπαιξε insane. Τι άλλο έπαιξε, δεν θυμάμαι. Το παλικάρι έχει το clutch μέσα του, ρε. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Τσιλάρουμε. Ανίβια. Το Ανίβια game ήταν shit. Ακούσουμε τι λέει. Το Kadim που στον Hope, παιδιά. Στον Hope. Thank you, ρε Κρίτσι. Και πάλι thank you, boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 워낙 강한 상대라서 오늘 굉장히 즐거운 경기를 할 수 있을 거라고 생각했는데 실제로 너무 즐거운 경기를 했던 것 같고 또 상대팀이 강했기 때문에 오늘 좋은 경기를 했던 것 같습니다. Because AL is such a strong opponent, I was expecting a great series together, and it actually happened. Because the opponents were very strong, we were able to make this great match together. Για ο Faker είναι ό,τι πιο PR υπάρχει. Ήτανε πολύ καλή αντίπαλη. Χαίρομαι που παίξαμε τόσο ωραίο παιχνίδι. Ευχαριστώ. Βας! 之前，你们会认为这场比赛获胜的关键，对于 T1 来说应该是什么？ In the Swiss stage, AL was able to beat HLE and Gen G. So, how did T1 prepare for this best of 5 series up against AL? 가장 중요한 거는 이제 저희가 최대한 실수를 줄여야 된다는 점이었던 것 같고, 그리고 또 이제 이런 경기에서는 좀 저는 운도 많이 따라줘야 된다고 생각했기 때문에 저희가 할 수 있는 최선을 준비하면서 실수를 줄이려고 하면서 그냥 최선을 다했던 것 같습니다.
The most important thing was reducing our mistakes. And in this kind of a critical matches and important moment, you also got to get a little lucky. So we were doing our best in order to do our best in terms of preparation and reduce our mistakes. Faker 选择了梅尔这个英雄，有点出其不意。其实之前玩的并不多，最后一局把这个英雄掏出来，你当时是怎么去考虑的？ 사실 오늘 5세트 보니까 좀 T1은 메르 챔피언을 선택했습니다. 이 챔피언 선택한 계기가 무엇인지 들어보겠습니다. 5세트 같은 경우에는 좀 미드 챔피언이 많이 빠지기도 했고 좀 대치 상황이 좀 많이 나올 것 같다고 생각을 해서 그렇게 선택을 했던 것 같습니다. As we headed on to Game 5, there were already so many mid-lane champions removed from the options. So I thought Mel was a really good champion when it comes to dancing around some objectives. Yeah, ήταν insane στο Game 5 με πέθανε. 已经玩过将近90个不同的英雄了。如果我记得没错的话，应该是89个。所以掌声也可以送给 Faker 好吗？真的是令人尊敬。True。今天的比赛。 是在1-2落后的情况下，后来又连追2分，这样的画面我们看过太多次了。每当陷入到悬崖边的时候，又总能力挽狂澜的赢下最后的胜利。所以我想知道的是，这到底应该是怎么做到的？ Τώρα η άλλη θυμάται ακριβώς τι είπε αυτός, έτσι. In fact, today, T1 had backs against the walls, going all the way down to 1 and 2, and then managed to bounce back and win 2 games in a row. T1 always finds a way to clutch in such situations. How were you able to make it happen today? 오늘 사실 질 수도 있다고 생각하면서 경기를 왔고 또 최대한 그래도 저희가 할 수 있는 최선을 Αυτό το series πρέπει να είναι τελικός. 팀원들도 Αυτό το series πρέπει να είναι τελικός. Όλα παίχτηκαν στον Elder. Όλα, όποιος έπαιρνε Elder. 또 5세트 같은 경우에도 아타칸을 먹는거나 그런 부분에서 운적인 요소도 많이 작용을 했기 때문에 승리할 수 있었던 것 같습니다. Honestly, coming into the venue today, I thought to myself, maybe we might lose the match today. You know, we don't really know, but let's just do our best and give it our all. Κλασική απάντηση Faker. Throughout the series, my teammates that did a fantastic job maintaining their focus, and you know, in Game 5, for example, we were able to take the Arakan. You know, which Faker λέει τα ίδια συνέχεια. Ποιος ήταν MVP, παιδιά, ο Faker είναι MVP. Τη σειρά είναι ο Faker. 今年是 Faker 第14全球总决赛之旅了。 Ο Doran φαίνεται σαν βαρύδιο, ακόμα φαίνεται σαν βαρύδιο. Οκ. Αλλά έχουν πολύ clutch moments. Δηλαδή, ακούστε με λίγο, στο Game 5, όταν παίζεις εναντίον Jinx Atrox με το κόμμα που έχεις και είσαι 5.000 πίσω, δεν κερδίζεις. Δεν κερδίζεις. Δεν γίνεται να κερδίσεις. Δεν μπορείς. Το ότι κερδίζεις τέτοιο game είναι unreal. You were able to hit 900 assist milestone. This is your 10th world. Okay. And you're now fighting for your 5.000 πίσω είναι το outscale. So for you, what does this year's Worlds mean? 월즈는 이제 프로게이머들이 모두가 생각하는 꿈의 무대라고 생각하고 그런 자리에 제가 올라온 기회를 얻은 만큼 Δεν ξέρω το Soul. Ρε, σίγουρα το Soul ήταν σημαντικό, αλλά το Comp της T1 δεν κέρδιζε αυτό το game. Το ότι πιάσανε. Θα δούμε το replay, θέλω να δούμε το replay. Το ότι πιάσανε τον άλλον στο δράκο, στο πιο σημαντικό σημείο του παιχνιδιού είναι απλά unreal. And I got the chance to be able to participate in this one, so I want to make the best out of it. Echo Flex μετά. I will keep on doing my best in the upcoming matches as well. 我想一直在感染着无数的召唤师们，也希望 Faker 能够在今年的全球总决赛有更加出色的表现。我们最后掌声再一次送给时至今日，他仍然是英雄联盟最长的山。Και τώρα το επόμενο match είναι πάλι T1 vs China. Οκ, πάλι T1 vs China. Πώς γίνεται αυτό? Πόσο T1 vs China θα δω? Οι Κινέζοι είναι cooked. Οι ελπίδες σου είναι πάνω στον Τζάκιλο. Το matchup σου είναι ο Κρέμας. Αν και ο Κρέμας έχει παίξει καλό παγκόσμιο. We've heard these exact answers for 10 years. It's true, but he keeps winning. If you had the secret, you would not tell other people, but give us something. Ρε φίλε, οι top esports μπορούνε. Οι top esports μπορούνε. Ο Τζάκιλο είναι καλύτερος από τον Hope. Σίγουρα. Σίγουρα.
Ο Κανάβι είναι clean. Crazy, but what was also υπόλοιποι? crazy is those supports, namely Keria, who really found his own in this match, and he is your Oppo player of the series because there were the biggest question marks in his name, Emily, but he erased them. Yeah, going into this match, we were like, Ο Keria! of all people, Keria, who's been Μα την Παναγία, ο Keria έχει ξαδέρφια στη Riot. Δεν έπαιξε άσχημα, αλλά player of the series ο Keria. Είδαμε το ίδιο series. Ξαναλέω, δεν έπαιξε άσχημα. Δεν έπαιξε άσχημα, αλλά είναι player of the series. Τα Seraphine ulti τα είδαμε. Είναι το μόνο support που μπορεί να πάρει player of the game, ενώ δεν είναι ο καλύτερος παίκτης στην ομάδα του. Οκ, είναι το μόνο support. Δεν υπάρχει άλλο support που μπορεί να το κάνει αυτό. Έχω δει supports να κάνουν MVP performances, να πετάνε μαλάκα τα πάντα, να παίζουν τέλεια και να μην το παίρνουν. Είναι το μόνο support που μπορεί να πάρει MVP. It's always so double, right? Because I really saw the AL story, you know, the treacherous journey that they have overcome, the fact that a lot of those members had the revenge that they wanted to exact upon Faker and upon Fifth game ήταν Mike Tyson vs. Jake Paul φάση. Και δεν ήταν Stomp. That is really what it was. It is what Worlds is all about, but it's tragic nonetheless. We were like free Jinx Odos in some of these fights away. Not as a dig on hope, but just more. Μετά από το Game 5 δεν πρέπει να το πάρει ο Kerry, αυτό θα πω. At any point from anyone could have changed it, and it could have been Tabe, you know, sprinting around, crowd going crazy, and that is why, you know. Είπαμε, όποιος κερδίσει εδώ είναι φαβορί για να πάει τελικό. Άρα τώρα οι T1 έχουν λογικά πιο εύκολο παιχνίδι στο επόμενο round με την Top Esports. Λογικά. Γιατί είναι τώρα Top Esports versus το LCK. And they like those swords. Oh my God, versus T1, Emily. You guys can't see it yet, but Mao is staring at me to talk about TES. I do want to highlight there's Οι μόνοι Κινέζοι που έχουν μείνει. Οι μόνοι Chinese που έχουν μείνει. Η Top Esports για την αγωνιστική πρέπει να παίξει το 369, γιατί AD Carry και Jungle έχεις. Είναι οι καλύτεροι σου παίκτες. Ακούστε λίγο, ο Κρέμας στη φόρμα που είναι, μαζί με top tier Jakilov και Κανάβι, το κάνουν ανταγωνιστικό. Δεν είναι φαβορί, αλλά το κάνουν ανταγωνιστικό. Μπορούνε. Αν δεν είναι ο Κρέμας στη φόρμα που έχουμε δει αυτές τις μέρες, δεν κερδίζουνε. Θα φάει gap, παιδιά, ο Faker έχει ανέβει. Τους βλέπεις τελικό. Gen GT1 είναι τώρα το ζευγάρι. Τώρα το ζευγάρι είναι Gen GT1. Λογικά. Είναι τα φαβορί. Αλλά τα φαβορί μέχρι τώρα έχουν χάσει πολλές φορές. Τους έχει ρικήσει και το λέμε αυτό. Μόνο με κάψει το σοβαρό το μάτς. Όλα τα μάτς του Κρέμα είναι καλά. Δεν έχει κάνει πολλά άσχημα μάτς. Λίγο με τον BDD δυσκολεύτηκε, αλλά ο BDD είναι top tier. Ο BDD για μένα είναι ο δεύτερος καλύτερος midlaner στον κόσμο. Αλλά η φόρμα του Κρέμα στο Swiss και με τους G2 έδειξε τρομερό επίπεδο. Κακά matchups τα οποία μπορούσε να κερδίσει. Σοβαρά teamfights. Είναι ο παίκτης, δεν φίλε, ερωτηματικό, γιατί είναι ο παίκτης που πρέπει να παίξει για την ομάδα τους, για να κερδίσουν. Αλλά δεν έπαιξε τους όλους midlaners, έπαιξε με τον BDD. Δεν θυμάμαι πώς πήγε αυτό, θυμάμαι ότι απλά φάγανε shitstorm παντού. Έχουμε και αύριο. Μπρο, μπαίνουμε κατευθείαν στο top 4, έχουμε και αύριο game. Έχουμε και αύριο game. 9 η ώρα, Genji vs KT. Παιδιά, ακούστε λίγο. Είπα ότι αν αύριο κερδίσει KT, θα σκαμάρω ψυγείο από την Red Bull να το κάνω giveaway. Δεν ξέρω πώς μπορώ να το κάνω. Καλά εδώ. Hope! Φύγε από εδώ! Hope, ναι.
Κοίτα. Δεν θέλω να είμαι κακός, ρε φίλε, δεν θέλω να είμαι κακός. Αλλά σίγουρα ένας παίκτης έδειξε ότι δεν ανήκει με τους άλλους 9. Ο Καέλ είχε τα moments του, ο Ταρζάν είχε full τα moments του, ο Σάνξ το ξέραμε, ο Φλάντρε είναι μόνος που μπορώ να πω την κάπαρε σχεδόν σε κάθε game. Από την άλλη και οι 5 είχαν clutch moments και οι 5 είχαν καλές στιγμές. Λίγο ο Doran δεν είχε το καλύτερο του series. Αλλά παιδιά, ο Hope φάνηκε να μην ανήκει σε αυτό το game. Είναι σαν να κάναμε showmatch και να φέραμε τον ξάδερφο κάποιου για να παίξει επειδή. Δεν ξέρω. Φεύγει σε άλλη χώρα. Πεθαίνει. I don't know. Έπαιξε πάρα πολύ άσχημα. Εδώ στον έπαιζε ο Diablo εδώ. Ο Diablo είναι goat μου. Ο Diablo είναι goat μου. Και αύριο Genji KT και T1 Hanwha Live, παιδιά, πρέπει να τσιλάρω. Πάμε κλήρωση. Δεν έχει κλήρωση σήμερα. Η κλήρωση είναι στις 3 του μήνα. Για το headset. 3 του μήνα κάνουμε χθες κλήρωση. Που παίζει ο Diablo στην BO5. Πάμε να δούμε το. Περιμένετε λίγο. Το τελευταίο fight πριν τον Elder θέλω να δω. Εδώ, δείτε εδώ πέρα. Οκ. Δηλαδή, θέλω να δείτε και να καταλάβετε πως η T1 έχει full κατανόηση του παιχνιδιού όταν ξεκινήσει το βίντεο. Δείτε πως κάνουν approach η AL και θέλω να δείτε αυτό το word. Η T1 τραβάνε τον δράκο εδώ. Εδώ. Και δείτε πόσο γρήγορα μπαίνουν στον Φλάντρε. Παίρνει τον boost. Γεια σου. Καλά, και ο Φλάντρε, ο παλιοτρέχτης, έκανε για να πάρει auto attack reset στο wordάκι. Και τώρα δεν έχει αν θέλει να φύγει μακριά και δεν έχει και flash. Θέλω εδώ, κάνουμε ένα summoner check το τελευταίο fight. Ο Φλάντρε δεν έχει flash για 15-20 δεύτερα. Η Syndra δεν έχει flash για 15-20 δεύτερα. Από την άλλη, μόνο ο Γκούμα δεν έχει flash. Οπότε τον πιάνουνε. Δεν έχει Εδώ αν έχει μπορεί να φύγει. Δεν ξέρω αν έκανε το δεύτερο part. Και απλά τρώει one shot πάνω. Όχι, περιμένετε. Τρώει εδώ one shot, χάνει GA. Και όλοι έχουν μπει σε μία σειρά. Το ulti Seraphine έχει φύγει. Το ulti Seraphine που πήγε. Πιάνει τους 3, τα carries είναι safe. Το GA χάνεται. Ο Tarzan μπαίνει στο backline, αλλά ο Doran είναι full HP. Και δείτε εδώ, δείτε τον Doran. Δείτε κίνηση που κάνει ο Doran. Αυτή η κίνηση του Doran ήταν πολύ καλή. Γιατί GA κάτω, Tarzan πάνω, carries κάνουν approach για να περάσουν damage και να πάρει reset τη Jinx. Δας μέσα. Και σου λέει, αν δεν βαρέσεις, σε βαράω. Και δείτε πώς ζωνάρει εδώ πέρα ο Doran. Πώς ζωνάρει 2 άτομα. Αλλά έχει ulti Syndra, γιατί δεν κάνει ulti πιο νωρίς. Η Syndra γιατί κάνει ulti πιο νωρίς εδώ. Παιδιά, ήτανε clean fight. Δηλαδή εδώ ο Doran μπαίνει, ο Tarzan είναι εκτός fight. Ο Φλάντρε, από τι πεθαίνει ο Φλάντρε? Όχι, δεν πεθαίνει, ο Φλάντρε κάνει teleport. Ο Φλάντρε κάνει teleport και ενώ, δείτε εδώ, το game. Κάμερα. Και εδώ το game ξαναγυρνάει. Εδώ που σκοτώνουν τον Owner ξαναγυρνάει. Και εδώ εσείς μπορείτε να πάτε back. Γιατί φοβούνται το reset. Μπορείτε να πάτε back, μπορείτε να σπίξετε μπορείτε να κάνετε recall, δεν ξέρω. Μπορείτε να φύγετε. Γιατί και ο Γκούμα είναι πάρα πολύ low. Αλλά εδώ ο Hope εννοείται πως τρώει τα κουμπιά και κάνει cleanse. Και μετά ο Flandre μένει zone γιατί το AD carry δεν μπορεί να βαρέσει. Ο Hope δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δείτε εδώ πόσα auto attacks πετάει ο Hope. Ένα W πετυχαίνει. Ένα W πετυχαίνει, bro. Τους έφαγαν mechanically εδώ, ρε. Τους έφαγαν mechanically. Βλέπετε τι εννοώ, δηλαδή αυτό το fight, ο Faker, δείτε πόσο value βγάζει ρε μαλακές με τα root. Τι λέμε τώρα μεταξύ μας. Τι λέμε. Δείτε πόσο value βγάζει ο Faker, πόσα πράγματα πετυχαίνει στο backline και πώς δεν αφήνει την Jinx να βαρέσει auto attack. Αυτό το μέλλον έβγαλε value. Θα μπορούσαν πάρα πολλά πράγματα να πάνε διαφορετικά. Πάρα πολλά πράγματα να πάνε διαφορετικά. Αλλά πήγανε όλα στην D1. Και μετά που σάρουνε mid, το wave, εδώ ο Elder θα δείτε ότι τελειώνει μόλις πάρουν από σάρουν το τελευταίο fight.
Okay. Εδώ αν δεν λήξουνε, το game είναι playable. Γιατί πέφτει ο Elder, πέφτει ο Baron και αυτοί έχουν Infinity Edge λίγο στην Jinx. Και θέλουν να λήξουν εδώ γιατί έχουν το τελευταίο push. Ο Elder τελειώνει σε 15 δεύτερα, 10 δεύτερα. Και πετυχαίνουν τα πάντα πάνω στον Tarzan. Ο Tarzan εδώ πέρα είναι kinda dead, έχει πάρει και τη Lulu ulti. Γιατί λέω Sivir. Και πάλι η Jinx δεν μπορεί να δώσει φάπα, ρε. Η Jinx δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και το λύγουνε. Shit. Μπράβο, μπράβο, respect. Παιδιά, δεν μπορώ να δώσω κάτι άλλο εκτός από respect για μια τέτοια σειρά, ήταν απίστευτη. Λοιπόν, για αρχή να κλείσω από το YouTube. YouTube, thanks για την παρέα, ευχαριστώ πάρα πολύ σήμερα. Ήσασταν υπέροχοι, πάρα πολύ κόσμος και εκεί. Okay, πάρα πολύ κόσμος και εκεί. Ήταν τρελό. Οπότε, thank you για τώρα. Αύριο πάλι 9 YouTube. Okay, Twitch, μην πάτε πουθενά. Όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε, αλλά μην πάτε πουθενά. Να κλείσω από YouTube και έχουμε να μιλήσουμε.